I forgot. Άνοιξα μόλις. Την έχω και σήμερα λίγο relevant. Είναι range support, όπου μπορεί να κάνει full poke από νωρίς, αλλά ταυτόχρονα μπορεί να κάνει και engage. Engage όπου χρειάζονται πάρα πολλές ομάδες για να ρολάρουν και να παίξουν το παιχνίδι. Hello, Μέλε, καλημέρα. Hello. Overreduced, ποιος είχε πει ρε. Ρε, βλέπω από δίπλα τα streaks και νομίζω ότι είναι follows. Και εγώ περίμενα περισσότερο Ζιντζάο, αλλά έχουν κολλήσει πάρα πολύ στον Τζάρβαν. Πάρα πολύ στον Τζάρβαν. Λοιπόν, ο BDD εδώ πέρα πήρε Evelyn. Απλά δεν τη βλέπετε επειδή είναι invisible. Look, the king, thanks to the follow man. Μήπως πήρε... Aurora. Η Aurora φαίνεται ψηλό insane σε αυτό το draft, δεν ξέρω αν είχα να μαντέψω. Θα δούμε. Hello, challenge. Και τα Ιάννα τρώει πάλι nerf, δεν το είδα. Δεν επικοινωνώ με solo και πια. Παιδιά, είμαστε ακόμα best of one, δεν έχουμε δει τίποτα. Okay. Στο best of one δεν βλέπεις πράγματα γιατί έχεις τα best of five που έρχονται με το fearless draft, με πάρα πολλά όρια εκεί, τα οποία σε εμποδίζουν από το να παίρνεις τα ίδια picks συνέχεια και πρέπει να κάνεις καινούργιες στρατηγικές. Τα best of one είναι απλά λίγο βαρετά, αλλά πρέπει να τα δούμε. Αύριο είναι τα τελευταία best of ones, okay, τα τελευταία. Κότερ, thanks to the follow. Αμπεσούλα εδώ μπορεί να γίνει, αλλά δεν με χαλάνε και τα υπόλοιπα. Δηλαδή και τον Γκάλιο να πάρεις δεν με χαλάει καθόλου. Και το Orn, τον Ban. Αν Ιταλία βλέπω να είναι τα hovers. Aurora είναι, οκ. Τι ξέρω ρε μαλάκα! Ακόμα και να μην τα βλέπω τα καταλαβαίνω. Λοιπόν, Άννη και οι άλλοι παίρνουν Corki Nautilus. Και στο τέλος πρέπει να κάνουν counter pick με top. Δεν θα πάρει άτρο. Όχι. Είναι το Tes Vs Kt, παίζει με tier list. Έχουμε πει Cassante είναι κανονικά αυτό που πρέπει να πάρει. Οκ, στο tier list του. Αλλά θα δούμε. Θα πάρει Αμπέσα. Θα χάσουν Game 1 οι KT Frauds. Τσάτ, θα χάσουν οι KT. Ναι ή όχι? Εγώ θα πήγαινα ναι. Silas δεν παίζεται πια. Το Silas είναι σχετικά αδύναμο στο laning phase. Τρώει πάρα πολύ ξύλο. Δεν σκελάρει τόσο καλά όσο θέλουν. Θέλει συγκεκριμένα comps. Θα δούμε πώς θα πάει το Αμπέσα. Ξέρουμε ότι είναι παντοδύναμο pick. Ξέρουμε τι value μπορεί να βγάλει. Απλά ξαναλέω, 369 παίζει Rumble, Cassante, Αμπέσα, Aatrox, Ναρ, Mordekaiser, κάπως έτσι πάει το tier list του, ρε. Και έχει και τα Sion On που ήταν ban, καταλάβατε. Έχει πολύ συγκεκριμένο τρόπο που παίζει τα picks. Αλλά είναι καλός, αλλά στο Game 5 ζορίζεται πολύ στο draft, γιατί έχει, ξαναλέμε, 8 picks που παίζει περίπου. Λοιπόν, φύγαμε Game 1, boys. Game 1, hello to Edgy. Πάμε λίγο chat, πάρτε μέρος στο giveaway, το κλείνω τώρα, το ανοίγω πάλι μόλις τελειώσει το game. Αν δεν έχετε πάρει μέρος, κρίμα. Χάσατε. You lost. Εντάξει, μπορείτε να πάρετε μετά, αλλά κατάλαβες. Το Αμπέσα και μένει του perfect. Νομίζω όλοι παίζουν Αμπέσα, ρε φίλε. Είναι πολύ πολύ καλό pick. Τι θα παιχτεί, Trust. Λοιπόν, σήμερα δυστυχώς δεν έχουμε κάποια high profile ομάδα για το stream, αλλά αυτό δεν μας έριξε ποτέ. Οκ, θα τις δούμε όλες τις ομάδες, θα τις απολαύσουμε. Σαν την πρώτη μας φορά. Chat, πάμε. Earn your legacy. Παγκόσμιο. Σήμερα δεν θέλουμε την Aegean. Σήμερα θα είμαστε μόνοι μας. Έχει χαλάσει το γραφικό τους, Sad. Δεν έχουν γραφικό. Sad. Καλημέρα, Νίρο. Θυμάσαι αν έχεις δει ποτέ στο top επίπεδο παγκόσμιο πρωτάθλημα κτλ. Belveth. Έχουμε δει, το είχαν πάρει μια φορά η G2 και το έχει πάρει μια φορά και ο Κανάβι, αν δεν κάνω λάθος, στην Κίνα. Πάντα χάνει.
Οκ, τις τελευταίες φορές που το είδα πάντα χάνει, είναι λίγο περίεργο το Belveth. Γιατί έφτανε best of 3, γιατί μόλις πας 2 wins μπαίνει σε best of 3, που σημαίνει τώρα όποιος κερδίσει περνάει playoffs. Όποιος χάσει πηγαίνει 2-1, ξαναπέζει best of 3. Ναι, στην παραγωγή το έχουμε πιει λίγο, αλλά θα το φτιάξουν αυτό. Σε Jim Cal. Πάντως το Kai'Sa Nico, να ξέρετε, είναι πάρα πολύ classic, γιατί η Nico βοηθάει την Kai'Sa να βγει από το κακά laning phase και μετά η Kai'Sa μπορεί να κάνει follow-up στα 2 CC που έχει Nico. Ασκελάρει πάρα πολύ καλά μέσα στα teamfights, έχει πάρα πολύ kite. Γενικά η Kai'Sa είναι τρομερό champion αν δεν περιοριστεί πάρα πολύ στο lane και γι' αυτό βοηθάει το support. Ο Nautilus, καλή επιλογή versus Nico. Αν πετύχει το hook, το support είναι τόσο squishy όπου μπορείς να το κάνεις stand και να το σκοτώσεις. Ειδικά όταν έχεις κάποιο kill lane όπως ο Corki. Αλλά βλέπετε ότι όσο παίζεις γύρω από το hook και δεν πιάνεσαι, το laning phase γίνεται πολύ πολύ πιο απλό. Hello, Καστρίνα, καλημέρα. Άξιλ το είχαν παίξει στα Walls του 23. Walls 23, Jersey. Καλημέρα, Chris. 369 πουσάρι, Kai'Sa πουσάρι, η Ανούλα βγάζει πέρα, φίλο, Cream σε αυτά τα matchups. Οκ, δηλαδή βλέπεις την KT. Ξέρεις ότι η KT, ο καλύτερος παίκτης της, είναι ο BDD. Οπότε όσο δεν χάνεις από τον BDD, είσαι χαρούμενος. Το προκάρει electric εδώ, όχι. Αλλά είσαι χαρούμενος γιατί οι υπόλοιποι είναι καλύτεροι. Άρα εσύ αν βγεις even και παίξεις μια Ανούλα και κάνεις το combo σου, έχεις κάνει τη δουλειά σου για αυτή τη σειρά. Επίσης το W Kai'Sa αυτό το πετυχαίνουν, είναι γρήγορα stack στο W, ρε. Δηλαδή αν πας να τρεϊντάρεις level 2, το W βγάζει παραπάνω value στο early game γιατί έχει το base damage του, ενώ ταυτόχρονα προκάρει το passive σου πάρα πολύ γρήγορα. Λες να παιχτεί κανένα φίλιο στα Worlds, κανένα φίλιος. Μπορεί, δεν το αποκλείω. Ο flash, combo, first blood για τον Κανάβη. Ωραίος ο κρέμας εδώ, ρε φίλε. Απειλεί ακριβώς όπως πρέπει. Μπαίνει μέσα ο Κανάβη, αρπάζει το kill με Jarvan. Top esports ξεκινάνε ήδη έτσι. Ουφ. Όσο για αύριο έχουμε games, παιδιά, θα έχουμε τα 1-1 games. Δυνατή μέρα και αύριο. Όπς, tap το recall. Έκανε barrier και το σταμάτησε. Oh my lord, κακό αυτό. Κακό αυτό, παιδιά, χάλασε το summoner και πάλι έμεινε. Οπότε η Kai'Sa παίρνει καλό recall, παραπάνω CS. Τουλάχιστον ο BDD έχει flash, αλλά τι τουλάχιστον είναι και αυτό. Παιδιά έχουν το default UI, το παλιό, γιατί το άλλο κρασάρει μερικές φορές, οπότε φαντάζομαι σε λίγο θα κάνουν ένα restart έτσι μπαμ μπαμ και θα βγει το καινούριο UI. Ή τώρα μπορεί να παίξουν replay το first blood και μόλις το παίξουν replay να μπει το UI. Okay. Hello Σάσο και hello Andromeda. Νομίζω το Genji 5 cheeseburger, τι λες ρε. Κοίτα, εδώ υπάρχει μικρό kill pressure γιατί ο BDD έχει κουμπιά και πρέπει να τον κάνει stun εδώ. Αν δεν τον κάνει stun... Slow, ωραία, τον ζωνάρει πολύ. Τον ζωνάρει πάρα πολύ. Έτσι κι αλλιώς ο Κανάβη δεν είχε κάτι να κάνει. Θα γυρίσει τώρα στο jungle του να κάνει farm, στο bot. Το hook αυτό ήταν απειλητικό, θα παίρνει summoner, θα παίρνει barrier τουλάχιστον. Λοιπόν, αρκούδα στο 6 που σημαίνει ότι την έχει και στο 8. Δεν είναι κακό ulti. Είναι λόγω timer το ulti, παιδιά. Το ρίχνει τώρα, τον απειλεί να φύγει πίσω. Θα ξαναέχει αρκούδο για το 8 που έχει voids για να τον ξαναπειλήσει να φύγει πίσω.
Heal για να φτάσει ο Hank να κάνει το root. Αλλά δεν φτάνει ακόμα να κάνει το root, οπότε πίσω στο farm. Summoner για τίποτα. Should be easy pickings for Kanavi. Yeah, TES, another good early game for them. Kanavi grabbing Scuttle Crab first. It looks like BDD with his reset. Τι αγόρασε ο BDD. Honestly, with bot side push too. Δεν πήρε και τίποτα τρελό, ρε φίλε. Λίγο με τα components. Τώρα η Annie μπορεί να βγάλει το Lost Chapter, πάρα πολύ mana. Όχι ότι η Annie έχει θέματα με το mana. Κάθε φορά που σκοτώνει κάτι με το Q παίρνει mana πίσω, οπότε είναι κομπλέ. Αλλά αυτό το game πηγαίνει αρκετά TES favored. Το μόνο που κρατάει την KT είναι ότι έχει απίστευτο team fight. Δημήτρη, καλημέρα, boy. Καλημέρα, Sweet Cat. Δεν τους βάζουν επίσης. Το Gold είναι even και έχουν ξαναλέω Aurora Rumble, πολύ ωραίο combo. Το Magic Pen που έχουν αυτοί οι δύο μεταξύ τους. Ειδικά μόλις η Aurora βγάλει το αντικείμενο είναι huge. Ο Wukong είναι το τέλειο jungle για να παίξει σε αυτό το matchup, διότι κρατάει τους αντιπάλους πάνω στα OS σου και το κάνει και 2 φορές. Αλλά αν δεν μπορείς να κερδίσεις το side, αν δεν μπορείς να κερδίσεις τα μικρά skirmishes και αναγκάζεις να πετάξεις μεγάλες ultimates για να κερδίσεις, όταν δεν έχεις τις μεγάλες ulti, σίγουρα οι TES είναι καλύτεροι γιατί έχουν Kai'Sa και έχουν Ambessa. Drake really the only big tangible advantage that TES have held on to outside of Prio on the bottom side. Another use of the summon Tibbers, this time not connecting again. BDD. Δεν ήταν καλό αυτό. Αν πετύχαινε, γιατί αν πετύχαινε ο Cream, είμαστε στο 750. Ο BDD θα είχαν το μισό του HP και θα έπρεπε να πάει recall όπως και δίποτε. Και recall στο 750 σημαίνει πως η αντίπαλη ομάδα μπορεί να παίξει Voids. Τώρα όμως, η Annie σου δεν έχει ulti, η Aurora έχει cooldowns, μπορούν να κάνουν contest αν θέλουν. Cons, thank you boy. Τι έπαθε ο Κανάβης ρε. Τον φόρσαρε εκτός για να πάρει 2 voids. Δεν κακό, δεν κακό. Έχουν φέρει 5 άτομα πάνω, Corki είναι ακόμα bot. Teleport δεν υπάρχει, οπότε ο Corki θα μαζέψει. Ένα plate και ένα wave. Είναι ένα plate και ένα wave. Μάγκες, η TES δεν είναι seed 3 να ξέρετε. Οι top esports ήταν η νούμερο 1, η νούμερο 2. Αλλά αδικήθηκαν λίγο από το format. Still feeling comfortable as the lane swap has come out following that, getting pressure on the top side. Perfect forced to use the equalizer to clear the wave. 369, bit of a struggle to try and approach this tower. Will immediately ult onto Dogtown, good damage. Just wants to make sure they have access to the wave. A lot of deep vision here for KT as well behind this side, so they might actually go for a repeat play on 369. I mean, Kanavi... Αυτό το mid βλέπουμε το ίδιο trade ξανά και ξανά. Okay, σε repeat. Ωραίο overload. Εδώ οι ομάδες λένε μάγκες, πάμε να πάρουμε plates, όσα plates μπορούμε, θα φλιπάρουμε για το πρώτο tower. Οι top laners δεν μπορούν να κάνουν defend εδώ. Τα support θα κάνουν TP. Κοίτα τώρα τι γίνεται, η μία ομάδα έχει Wukong που είναι πολύ καλός και Voids. Ένα Void, η άλλη ομάδα έχει 2 Voids και Jarvan. Δεν ξέρω ποιος το παίρνει πρώτος. Πήραν αυτοί. Το Kai'Sa αυτή. Τι φταίει που το έριξαν τόσο αργά. Εντάξει, η ανταλλαγή gold είναι ίδια. Αλλά το πρώτο tower είναι αρκετά σημαντικό. Γιατί τώρα οι KT μπορεί ακόμα να παίξουν για τις μπότες. Αν χάναν τις μπότες ήταν cooked. Αν χάνουν το tower. One of the first games we've had in the tournament, I feel like, where teams are so content to just handshake these objectives, trading sides of the map. Yeah, it's right out of champ select. We're like, all right. Αν είχε πάρει και το τρίτο void το Kanavi, θα είχαν πάρει το tower. Αλλά unlucky. Huge team fights ahead of us, though, Dracos, because both of them have so many weapons. I want to see. Αργό παιχνίδι πάντως, okay, δεν έχουν φλιπάρει τίποτα, παίζουν και οι δύο ομάδες πολύ προσεκτικά. Καλή ulti από τον Hank, πάρα πολύ καλή ulti, πέτυχε τίποτα. Λοιπόν, επίσης, chat, βλέπουμε προσεκτικά το παιχνίδι, γιατί πρέπει να δώσουμε το Kadim Award της ημέρας. Okay. Το Kadim Award πηγαίνει στον χειρότερο παίκτη που θα δούμε σήμερα. Είναι μεγάλο honor.
Οπότε θέλω τη γνώμη σας για το τέλος του stream. Λίγοι παίκτες μπορούν να φτάσουν πάνω σε αυτά τα highs. Αυτό το item για το Magic Thread λες κάνει, αλλά είναι, πώς το λένε, το burn δουλεύει διαφορετικά από το κανονικό damage, είναι κάθε ένα δεύτερο κάτι τέτοιο. Ωραίο damage από κανάβι. Πέθανε. Ξέρει πως δεν έχει flash, τον κάνει ulti μετά τον κλόνο, ο Kaz για κάποιο λόγο δεν ουλτάρει καθόλου. Οπότε επειδή δεν ουλτάρει, είναι σε φάση, έχω πεθάνει ήδη, δεν μπορώ να ξεφύγω από εδώ με τίποτα. Sweet Cut και από τα δύο μαζί. Και από τα δύο μαζί και από τα δύο best of 3 θέλουμε τον Kadim Award. Αν έπαιζε ο Base 1 θα το έδινα. Οι top esports έχουν απόλυτο έλεγχο του παιχνιδιού τους, κάνουν ό,τι θέλουν. Πηγαίνουν top, σκοτώνουν, κατεβαίνουν bot, παίρνουν δράκο και παίρνουν δράκο, ενώ ο Kaz είχε ulti για να φαϊτάρει, αλλά ήταν πάρα πολύ γρήγοροι οι top, εκμεταλλεύτηκαν το kill στο έπακρο. Τώρα οι άλλοι πάνε για counter jungle, και όπως είπαμε είναι καλό γιατί ο Kaz μπορεί ακόμα να σπινάρει. Αλλά ένα blue buff. Η ανταμοιβή σου είναι ένα blue buff. Δεν σε ενδιαφέρει, το δίνεις. Το δίνεις, καθάρισες το jungle το υπόλοιπο. Πήρες τον δράκο, Peter με το hook, γρήγορη ασπίδα. Και όχι απλά γρήγορη ασπίδα, του παίρνει το μισό HP με ένα κόμπο. Για πάμε λίγο αμπέσα. Ένα champion που μόλις βγάλει το πρώτο της αντικείμενο. Τα trades που κάνει είναι τρομερά. Παίρνει ασπίδα ενώ ταυτόχρονα σου προκάρει και extra damage με το πολύ extra damage που έχει ήδη. Απλά κάνει ulti, no. No. Δεν έχεις ulti και αυτό δεν κάνεις ulti. Περιμένεις λίγο. Κοίτα, η Ανούλα δεν έχει item. Θέλει να κάνει recall, να πάει Malignance, να ανεβάσει λίγο το DPS της, να κάνει δράκους. Δράκους! Αρκούδους! Με μικρότερο cooldown και παραπάνω damage. Πού σε mat clip. Θα την πετάξει πίσω, αλλά ναι. Ήθελα να τον πετάξει από μέσα γιατί ερχόταν ο Κόρκι, οπότε θα της έπαιρνα το flash, αλλά δυστυχώς το positioning δεν δούλεψε. Καλό φαίνεται αυτό. Ειδικά αν ο Κανάβι δεν μπορεί να κάνει combo, αλλά το κάνει. Το έπαιξε σωστά γιατί εδώ δεν ρίσκαρε να κάνει combo πρώτα. Έκανε flash combo για να φύγει μακριά από το Wukong και να μην φάει instant το knock-up, όμως είναι ωραίο pick. Πήρε το flash του Jarvan. Και τώρα το flash του Jarvan δεν θα είναι up για να παίξει το Herald. Εσύ μπορείς να στολάρεις μισό λεπτό παραπάνω, ώστε το spin του Wukong να επιστρέψει και έχεις ήδη ένα καλό fight μπροστά σου που ο Jarvan είναι ο πρώτος στόχος που μπορείς να έχεις. Καλό pick, τον βλέπουνε και στο invisibility, αλλά ξαναπήδηξε μέσα. Ο BDD ήθελε να πάει για το kill, γιατί βλέπει πως είναι περικυκλωμένος. Τι άλλο να τζουκάρει, ρε φίλε, δεν γίνεται, δεν μπορεί να τζουκάρει κάτι άλλο εκεί, no! Άρε BDD σου φέρνε 3, αλλά παίρνουν πάνω στον Κανάουε. Αυτό σουλτάρει και πεθαίνει και μετά ο Αρκούδος φέρνει να μην κάνει τίποτα, boys. Ο Χάνκ έβαλε γκολ σε γκολ, φίλε, απλά σκόραρε. Είναι καλό ότι σκότωσαν τον Κανάουε, γιατί δεν έπρεπε να δώσουν τίποτα οι top esports εκεί με το pick που κάνανε. Βέβαια, ο Dogdam που σάρει και αυτός mid μπορεί να πάρει ταουεράκι. Και οι δύο ομάδες ανταλλάζουν πολύ καλά γκολ μεταξύ τους. Στο tower, Dogdam! Έχασες και το κανόνι, Dogdam! Τσατ, δεν με πείθεις ότι εδώ αν καθόταν να πάρει το tower, και να πάρει το cannon θα ήταν χειρότερο play. Μόλις έχασε τα 300 gold που δίνει το tower και τα 70 που δίνει το cannon, έτσι. Δεν με πείθεις με τίποτα, Dogdam. Θα έχουμε beef εμείς. Έδωσε το Kadim Award από τώρα στον Hank. Ωραία, τώρα θα μπει το γραφικό, chat, δείτε, τώρα μπαίνει το καλό γραφικό.
Το έπαιξε ωραίο άτιμος εδώ ο BDD. Τρομερό movement βέβαια. Στο τέλος καλύτερα να πέθανε από την Νίκο. Οκ, θα ήταν πιο worth να πέθανε από την Νίκο. Αλλά ήταν εντυπωσιακό ότι τα τζούκαρε. Wow. Ο BDD είπε απλά wow. Boom. We are back, boys. Το γραφικό είναι back. Same thing, obviously, for Kanavi and BDD. So neither solo laner for KT gonna have that extra option. It's gonna be a little bit dangerous, honestly, in their approach. Παιδιά, ο BDD 132 CS. Η Άννη μπορεί να είναι 135 CS. Επιτρέπεται για το pick που παίζει. Δυστυχώς η Aurora δεν θα κάνει damage. Θα ζοριστούν πάρα πολύ με το damage. Πού είστε ρε πλευρά. Μπορείς να σας ρωτήσω κάτι. Αυτό με τα streaks που κάνετε redeem το βλέπετε και στο chat. Σας πετάει στο chat ότι κάποιος έκανε redeem το ότι βλέπει 3 μέρες. Εγώ δεν το βλέπω. Εγώ δεν το βλέπω, δεν ξέρω γιατί. Αλλά κάποιοι το βλέπετε. Οκ. Αυτό θέλω να ρωτήσω. Πάμε δράκο. Καλό σεταρισμένο fight από το 369. Δείτε σε τι flank είναι. Ο Uber μέσα ο Hank. Πιάνει 2. Το root πετυχαίνει τον BDD. Ορμάνε πάνω του ο Hank έχει πέσει ήδη, αλλά ο Τζάκυλοβ είναι free. Ο Τζάκυλοβ βέβαια τώρα ξεκινάει να βαράει, όσο το Herald κάνει driftες και ο Perfect μπορεί να πάρει kill στον κρέμα. Ο Δράκος πέφτει. Γυρνάνε στον Dogdam. Αυτός μπορεί να κάνει flash dash και να φύγει μακριά με τον Τζάκυλοβ να πέσει πάνω στο 3 και να πεθαίνει. Για κάτσε λίγο, οι KT παίρνουν το fight. Πάντα πίστευα. Οκ, πάντα πίστευα σε αυτούς, boys. Είναι η goats μου. Then you look at the other side where they did get the anti-engage, but they didn't critically finish off BDD, and then Perfect just chases down the anti, so KT full numbers advantage, even though Jackie and 369 are able to finish off εδώ και ο Dogdam τους έτρεξε. Ο Τζάκυλοβ άρχισε πάρα πολύ να μπει μέσα στο fight. F, κανένα F. Το όλο του Rumble ήταν perfect, αφού ο Rumble είναι perfect. Πάει ζώνιασε. Ωραία το παίξαν, μπράβο KT, το team fighting com τους πληρώνει. Βέβαια, ξαναλέω, εγώ φοβάμαι ότι θα τους λείπει damage. Ο Rumble πηγαίνει ζώνιας, η Aurora δεν θα πάει damage item, το νιώθω. Οι άλλοι πήραν δεύτερο δράκο και βλέπουμε τις αδυναμίες του Jarvan. Παιδιά, μήπως ο Jarvan να σταματήσει όντως να παίζεται. Ρε, είναι καλό σε κάποια σημεία, αλλά αυτό το pick, όταν πιαστεί, απλά πεθαίνει. Ναι, Αντώνη, παίζουν στις 2 νίκες. KT knowing they don't have a huge window to reset, but will need to be in the area. Or if Cuz just steals one. Cuz is good at stealing objectives, and he's got a Trinity Force Q on Wukong that is a decent amount of burst damage, so... Αν είχαμε και IG, πόσο ωραία θα ήτανε. Και ποιον θα διώχναμε. Τη Fnatic. True, ελογist. Δείχνει 2 δράκους, 3 δεν έχουνε. Δεν νομίζω. Wukong is very, very good, especially in the team fights. 3 έχουνε. Gotta worry about stealing objectives. Gotta worry about setting up for them preemptively as well. And right now, KT. Κάτσε, τον πρώτο τον δράκο τον πήρανε στο 6. Τον άλλο δράκο τον πήρανε στο 12 και τώρα αυτόν στο 17, 18. Παίζει. Hextech Soul, άρα αυτό είναι. Ναι, ισχύει, λείπει ένας δράκος. Chat, λείπει ένας δράκος. Έχουν ήδη έναν Hextech και το map είναι Hextech. Ισχύει. Άρα είναι soul point για την top. Είναι soul point. Oh my god, πού πάει? 369. Α, παίζει καινούριο. Παίζει καλό champion. Μπορεί να κάνει κι άλλα dash. Μπορεί μέσα ο Κανάβης. Αλλά τον πιάνουν κι αυτόν. Παιδιά, οι KT κερδίζουν. Οι KT μπορούν να κάνουν clean up πάνω στον Τζάκι. Oh my god, Peter. Αυτό είναι tower, bro μου. Αυτό είναι tower.
Πού πάει ο BDD! Τα στοχεί και αυτός όλα, φίλε. Εντάξει, είναι throwers. Οκ, ξέρεις κάτι, μερικές φορές είναι λίγο throwers. Αλλά στο τέλος πάλι κερδίζουνε. Στο τέλος πάλι παίρνουν fight. Θέλανε ένα ακόμα kill για να πάρει reset το BDD και να κάνει jump στο jump. Πάμε ρε Dogdam! Μεγάλες zoner. Πήρανε άτακαν, φίλε, KT. Πήρανε άτακαν, KT. Huge! 18 τριαντάφυλλα. Εντάξει, πάλι huge. Αυτό είναι Kadima Award. Πάμε να το δούμε πάλι. Γιατί εδώ κάνουν collapse στο TP. Ο άλλος παίζει champion που μπορεί να ξεφύγει μέσα από αυτό. Αλλά η Ανούλα ουλτάρει τον κλόνο. Και μετά ο Jarvan μπαίνει μέσα σαν να μην τον ενδιαφέρει. Οπότε μετά απλά φεύγει. Βλέπετε ότι είναι πάρα πολύ disconnected. Μπαίνει μέσα ο Jarvan, φεύγει. Μπαίνει μέσα η Νίκο, πεθαίνει. Η Αμπέσα πιάνεται. Αν ο Πίτερ δεν χούκαρε tower. Θα ζούσαν όλοι. Είναι fearless, ναι, όλα είναι fearless. Ο Κόρκης τα βαράει αυτά. Yep, TES have not been able to catch their targets on the engage quite as they planned. Now though, KT returning έχουμε σε 20. Θέλω να το φαϊτάρουν, θέλω να το φλιπάρουν για να πάρουν το soul. Είναι μεγάλο παιδί, διαφορές στο gold δεν υπάρχουν. Okay, όλοι έχουν even gold. Ίδια items βλέπω all over the board. Στο jungle υπάρχει μια μικρή διαφορά λόγω των μποτών, αλλά όλοι οι υπόλοιποι ρόλοι είναι even. Access to a crucial summoner spell, but maybe Cuz with Flash is enough. I will note too, 369 did a good job pushing bottom lane, so they've got the full opportunity to wrap around here. BDD's watching the flank though. Crucial not to let 369 get onto that back. Ο BDD όντως δεν αφήνει τον 369 να μπει. Το hook είναι καλό πάνω στον Κανάουι, πέθανε. Η Νίκο μπαίνει μέσα, αλλά δεν υπάρχει follow-up. Ρε, απλά μπήκε και πέθανε, δεν βαράει κανείς. Έχουν πάρει και το δράκο. Ο Perfect χρησιμοποιεί το Zonias, μπαίνουν να τον βοηθήσουν, αλλά από την άλλη ο Jackie Love υποφέρει, πρέπει να πάνε σε αυτόν. Γιατί επειδή δεν πήγανε σε αυτόν, το support τους πεθαίνει και μετά ο Jackie Love ξεφεύγει. Άρα εδώ για να βοηθήσουν τον Peter, δεν πήρανε το free killάκι στον Jackie Love. Βλέπετε, οι KT παίζουν καλά. Το στέλνει. Μπαίνει πάρα πολύ deep. Η Ανούλα εδώ μπορεί να δώσει φωτιές και να πάρουν ένα πίσω με τον 369. Και μετά μπαίνει πάλι ο Dogdam, το καλύτερο AD του παγκοσμίου. Απίστευτο, φίλε. Ο Dogdam θα πούμε ότι κουβάλισε κιόλας. Στο παγκόσμιο δεν είμαι έτοιμος για κάτι τέτοιο. Το σώμα μου δεν είναι έτοιμο για κάτι τέτοιο. Big dig dog dim. Let's take a look at this one. Once again, you mentioned it. Peter goes in, and look at that. They delete the Jarvan. Εδώ ο Jarvan one shot. Η Νίκο one shot. Εδώ αν δεν κυνηγούσαν λίγο παραπάνω και ο Jackie one shot, αλλά για κάποιο λόγο εδώ πιστεύουν ότι παίζουν το 3v3. Οκ, καταλαβαίνουν, λένε, οπ, έχουμε Annie stun, μπορούμε να κάνουμε turn με την Αμπέσα. Και πάνε για το turn, αλλά ο Κόρκι δεν δέχεται τίποτα. Οπότε εδώ ο BDD δίνει αρκετό damage για να βοηθήσει. Ο Dogdam έχει flash, ο Jackie Love δεν έχει τίποτα. Και μετά ο Κρέμας τι να κάνει, ρε φίλε, μια Ανούλα είναι εκεί. Η Ανούλα όταν μείνει μόνη της δεν μπορεί να κουβαλήσει. Για το giveaway μόλις τελειώσει το game. Το Fearless γιατί δημιουργήθηκε, για να μην έχουμε συνέχεια τα ίδια picks σε κάθε game και να έχει λίγο ενδιαφέρον το παιχνίδι. Για όχι, εγώ νομίζω απλά φτάνει ο Jarvan. Okay, it was fun. It was content. Enough. Clean up these fights, lay down the Acathian Rain. It just isn't happening because there's never a clear moment for him to go in. And in the meantime, Dogdam, as you said, pumping. Baron on the line now. Big moment of contention. Kanavi, is it going to be an angle for a steal? Do TES even feel confident in that full-on 5v5? Because even though the gold has been close, for the entirety of the mid-game, they've never had the angle in these fights. Truly, KT. All right, the setup again, good from KT. They black out the vision. They try to punish Kanavi, a little chunk, Και exhausted. but he gets out this time.
Λοιπόν, boys, θα το κάνουν throw, ναι ή όχι? Δεν είναι πολύ μπροστά, ξαναλέω, 500 gold. Δεν είναι τίποτε διαφορά. Οπότε και η έννοια throw είναι λίγο, ρε φίλε, εικονική. Dive πάνω στον κρέμα και ένα εύκολο kill. Τώρα παίζουν και ωραίο μάκρο. Τους τσιμπάνε στα side, τους έχουν βρει εκεί που θέλουν. Μπράβο, μπράβο. Ο Άτακαν που βοηθάει? Ο Άτακαν βοηθάει στο ότι όταν σκοτώνεις κάποιον κάνεις damage και slow γύρω και επίσης σου δίνει damage και XP. Ειδικά το XP είναι πάρα πολύ σημαντικό για το παιχνίδι, και ας μην φαίνεται, γιατί μπορεί να έχεις μείνει πίσω και λόγω του Άτακα να καταφέρεις να κάτσεις ένα μικρό κάτσα. Wait, πού είναι? Τι ρωτάτε? Δεν ξέρω πώς το game είναι even. Δεν έχω ιδέα. Would be terrifying to deal with. 369, the sole member of this TES lineup, did grab that kill on the Cuz in the previous exchange around the bottom side. So αλλά όντως βλέπω ότι ο Jarvan είναι υπερβολικά useless σε κάποια σημεία. Useless. Absorb some of these fumble engage from TES. Still time though. We talked about it, right? All it takes is one big anti-stun, one mysterious minion. Γιατί? Bro, αυτό ήταν τεροριστικό! Και ο τερορισμός πληρώνεται σε αυτό το game. Ο Hank είναι ήδη dead. Oh my god, Hank, πηγαίνεις για το award. Ο Perfect το βιάστηκε λίγο. Ο Perfect βιάστηκε πάρα πολύ. Έκανε ζώνιας full HP ενώ δεν υπήρχε threat. Αλλά εντάξει. Τον συγχωρώ. Οκ, του δίνω το benefit of the doubt. Αλλά ο Baron ξεκινάει και ο Kanaway έχει flash, έχει combo. Μπαίνουν μέσα με το flash. Ο Peter πιάνεται και μετά τα supports παίζουν και τα δύο περίεργα. Αλλά έχει μείνει ο Kaz μόνος μέσα στο δράκο. 369 φορσάρι. Μπρει μέσα ο Kaz. Πανέμορφο engage από Kaz. Το κουβαλάει, ρε φίλοι, η μαϊμού. Οκ, το παίζει τέλεια η μαϊμού. Οι υπόλοιποι δεν μπορούν να κάνουν κάτι. Πάλι μέσα ο Kaz. Κυνηγάει και τον Hank. Πάρ' τον κάτω. Ουφ, παίζει πανέμορφα. Τους έπιασε δύο άτομα engage. Τους σκότωσε κατευθείαν, επέτρεψε στην ομάδα του. Παρότι πιάστηκαν κάπως περίεργα εκεί να καταφέρουν να καητάρουνε, ναι, χάρουνε δύο άτομα. Παίρνουνε 5 πίσω. KT World Champions. Να τρελαθώ. Δείτε πως είναι. Ξεκινάει πολύ περίεργα γιατί και ο Dogdam και το dash του είναι λίγο weird. Δείτε τον Kaz. Εδώ δείτε τον Kaz. Boom. Βρίσκει τη γωνία και μετά ο Τζάκιλοφ μπαίνει μέσα. Ναι μεν καλό, αλλά η ομάδα σου που είναι? Οκ, δυστυχώς για εσένα δεν έχεις ομάδα. Αγαπητέ, ρώτα. Παιδιά, στο Fearless πώς δουλεύει? Βλέπετε τα 10 champion που πικάραν οι ομάδες. Δεν μπορεί καμία ομάδα από τις δύο να πικάρει αυτά τα champion στα επόμενα παιχνίδια της σειράς. Οκ, άρα αυτά τα 10 champion είναι σαν να είναι ban για το υπόλοιπο best of 3. Πες το Άννη δεν είναι useless. Το Άννη ποτέ δεν είναι useless, απλά δεν παίζουν γύρω από το Άννη. Δεν παίζουν γύρω από το flash stun. Πιστεύω ότι το item που πήγε η Άννη είναι int. Εδώ η Άννη πρέπει να έχει shadow flame. Μην με ρωτήσετε γιατί έφυγε για αυτό που έχει, δεν θα σας απαντήσω. Αλλά η Άννη εδώ με shadow flame και ένα καλό flash engage είναι σε καλό σημείο, αλλά στραγκλάρει λίγο κρέμας. Αγαπητέ, όχι, απλά να κοιτάς τα whispers σου. Oh, nice equalizer. Τρομερό equalizer, αυτός πέθανε. Σε λίγο έχει dash, μπορεί να μπει μέσα να κάνει κι άλλο knock-up. Και πιάρουνε και την Άννη. Όποιον είναι double flash, αλλά ο Jarvan φαίνεται να είναι super dead. Δεν μπορεί να πάει κάπου ο Jarvan, μπορεί να πάει μόνο στον άλλο κόσμο. Και αυτό είναι Baron. Ρε, οι KT γιατί παίζουν σαν τους fakers? Ακούμπο, ναι, είναι πρώτο game.
Πάλι μπαίνουν μέσα. Επειδή οι άλλοι κάνουν μπάρον, προσπαθούν να πάρουν κανένα κιλάκι πριν χάσουν μπάρον. Αλλά δεν μπορούνε. Wait, το κάνουνε πάρα πολύ αργά. Ο Τζάρβαν έρχεται. Σε 20 δεύτερα. Ο Τζάρβαν έρχεται σε 20 δεύτερα. Το hook πετυχαίνει την Κάισα Πίτερ. Και ο Πίτερ Πάρκερ, σαν άλλος Spider-Man, αντί για να πετάξει τον ιστό του, πετάει το hook έτσι. Και πιάνει την Κάισα στο overextend. Perfect, βγάλει το φλογοβόλο σου, Λεβέντη μου, κάψ' τους. Τι ωραίο game είναι αυτό. Τι συμβαίνει? Σαν G2 σε συμφέρει να κερδίσει KT, γιατί δεν μπορείς να ξαναπαίξεις με την Top Esports επειδή έχετε παίξει ήδη. Οπότε μπορεί να τύχεις πιο εύκολο πρόγραμμα. Δεν ξέρω πώς το κάνουν αυτό οι KT. Οκ, δεν ξέρω πώς γίνεται αυτό. Αυτοί οι παίκτες μπορούν να κάνουν overperform, να κερδίσουν τη μία μέρα την Genji και να χάσουν μετά από HLL ομάδα. Αλλά σήμερα είναι η μέρα που από ό,τι φαίνεται κάνουν perform. Σκόρκι 4 items. Λεβέντης. Ο Καζ κράτησε αρκετή ώρα έτσι. Κρατάει ακόμα ο Καζ, δεν έχει πέσει. Παιδιά, δεν σκότωσα καν το Χουκόγκ. Και μπαίνει μέσα πάλι ο Χουκόγκ. Άρε Καζ, παιχτάρα, πώς το παίζεις έτσι? Η Λεβέντης είσαι ρε μα. Δεν το πιστεύω, είναι 10 HP, έχει GA και λέει το στέλνω και φλασάρει μέσα για να κάνει knock-up. Τι παιχταράς. Μπράβο. Μπράβο ρε φίλε, μπράβο. Απίστευτος ο Καζ. Ωραίο το Τζάρβαν. Βοήθησε πάρα πολύ. Βοήθησε πάρα πολύ. Πώς επανέρχεται η top? Παιδιά, δεν ξέρω πώς επανέρχεται η top, αλλά ξέρω πώς επανέρχεστε εσείς. Το giveaway στο Twitch μόλις άνοιξε και είναι ανοιχτό κάτω με τους πόντους σας, οπότε πάμε για τα redemption. Πάμε να βλέπω redemption για το giveaway. Hello, Darietto. Και εγώ δίνω predictions. Θα χάσουν game 1 οι frauds. Δεν έχασαν. Ο Τζάρβαν έχει 0-9 στο παγκόσμιο. 0 wins, 9 defeats. Βας! Έχω μετά. Best of 3, παιδιά. Ακόμα παίζουν αυτοί. Ακόμα παίζουν. Όποιος κερδίσει περνάει, όποιος χάσει πέφτει στο 2-1. Είναι ακόμα safe. Είναι ακόμα πάρα πολύ safe, αλλά το να περάσεις κατευθείαν είναι turbo. Πιστεύεις υπάρχει πιθανότητα να το χάσουν οι top? Δεν το πίστευα, αλλά μετά από αυτό το game φοβάμαι. Μανολάκι, όχι, δεν ήταν καθόλου με Masters χθες. Είδα μόνο λίγο unicorns. Το after game. Hello Troll, hello Esquero. Τι είναι αυτό? Psycho! Spice δεν το έβαλα εγώ, μπήκε μόνο του, αλλά είναι ωραίο, μ' αρέσει. Να δούμε highlights, breaks. Όχι, έχει παγκόσμιο. Το βραβείο που είπες μπορεί να πάει και σε κάποιον coach. Όχι, όχι, μόνο σε παίκτες. Χθες το Kadim Award το πήρε ο Mickey X. Οκ, Mickey X με το Kadim Award. Και το Faker Award το πήρε ο Doggo. Οπότε σήμερα ψάχνουμε ποιος παίρνει το Faker Award και ποιος παίρνει το Kadim. Μέχρι τώρα, Hank, Kadim, Kaz, Faker. Οκ, μέχρι τώρα έτσι πηγαίνει.
Hello Phenomenon. Ο Lee Sang-hyuk θα σηκώσει πάλι παγκόσμιο. Ultiman, thanks for the follow. Δεν ξέρω, ο Kaz ήταν κομβικός, ο Perfect, τα equalizer του ήταν ρε φίλε. Λες και είναι ο Denzel Washington. Όποιος το πιάσε, το πιάσε, το έχω ξαναπεί αυτό. Ο Peter έπιανε Towers, αλλά ήταν ο μόνος εχθρός του, γι' αυτό τα πιάνε. Μπράβο, μπράβο. Έμπαιζε στη chat το Twitch, μας έδωσε κάτι καινούριο που λέγεται Streaks, οπότε αν βλέπετε το stream κάθε μέρα, θα μπορείτε να κάνετε redeem το streak σας και με αυτό να πάρετε έξτρα πόντους. Και με τους έξτρα πόντους παίρνετε μέρος σε όλα τα giveaways. Γιατί η Logitech μου είπε ότι θα μου στείλει άλλα 4 ακουστικά να κάνουμε. Και 4 ακουστικά. Big! Δεν ξέρω τα μαζανίζουν το στο 1-1. Μετά, παιδιά, δεν χρειάζεται να τα κάνουμε όλα τώρα. Γιατί πρέπει να κρατάμε πράγματα και μετά. Τώρα, εφόσον έχουμε content, έχουμε να βλέπουμε. Αύριο είναι το 1-1. Θα κάνω και βίντεο στο TikTok γι' αυτό. Γενικά, ανεβάζω full shorts αν την έχετε δει. Προτείνω να τα βλέπετε, είναι πάρα πολύ ωραία. Πώς παίρνω μέρος στην κλήρωση, κάτω στους πόντους σου. Και κάτω στους πόντους σου. Στις Pokeballs. Τα shorts, ρε φίλε, σκέφτηκα να τα αντιγράψω από έναν Αμερικάνο που κάνει shorts με μπάσκετ. Και ήθελα να κάνω κάτι παρόμοιο. Δεν αφορά τη μέρα τα point, ναι. Ναι, το mouse μου συνεχίζει να είναι παλιό και βαριέμαι να το αλλάξω. Ξέρεις, ένας ταινικές λάδι μπαίνει στο σπίτι σου και ένα mouse giveaway στην τσέπη μου. Λέω όλα εδώ όταν λες λάδι. Nice. Please, thanks for the follow. Άφησαν την Κυριακή τα δραματικά 2. Ναι, την Κυριακή έχουμε elimination games. Παιδιά, απλά στο Worlds, no more Jarvan, please. No more Jarvan. Οκ, δεν κερδίζει ο Jarvan, ρε φίλε. Όλοι νιτάρουν με Jarvan. Τελείωσε. Όποιος έχει βάλει Jarvan μικρότερο win ratio κέρδισε. Τελείωσε. Κόκκι για μένα λες. Ευχαριστώ ρε μαλακά. Thank you. Έχουμε κομμάτια για τα παιχνίδια σήμερα. Είναι στον τίτλο και είναι το θαυμαστικό Results. Κάτσε να το αλλάξω το Results εδώ πέρα. Έγινε με G2. G2 είναι στο 1-1. Παίζει αύριο. Εσείς έχουμε δει πάρα πολλές φορές το παγκόσμιο, το Meta, να αλλάζει μέσα στο ίδιο το παγκόσμιο. Πιστεύω ότι κάτι τέτοιο θα γίνει και τώρα. Ότι θα αλλάξει το Meta κατά τη διάρκεια του παγκοσμίου. Αϊ, θέλω να δω comms. Ρε, θέλω να μας βάζουνε comms από τα τελευταία fight, είναι πάρα πολύ hype αυτό. Ρε φίλε, ο Ibai έχει 40k άτομα, τι φάση τόσο μεγάλος είναι. Ο Ibai είναι ο μεγαλύτερος streamer στον κόσμο. Δεν είναι απλά μεγάλος, είναι τεράστιος. Σε κινέζικα εννοείται. Το chat only δεν μετράει σαν viewer, γιατί έχω chat στο κινητό και βλέπω στο laptop της δουλειάς και προφανώς δεν κάνω login εκεί. Παιδιά, εδώ χθες μου είπανε ότι αν δεν γράφει ο viewer στο chat, δεν μιλάει σαν viewer, δεν μετράει σαν viewer. Δεν το πιστεύω αυτό. Δεν το πιστεύω αυτό, αλλά κάτι έχουν κάνει στο Twitch περίεργο.
Okay, από ό,τι κατάλαβα, αν ένα. Δηλαδή, έστω ότι έχω στο stream αυτή τη στιγμή 500 άτομα που βλέπουν παγκόσμιο. Αν οι 450 δεν γράφουνε, το Twitch θα αφαιρέσει viewers από το stream. Κάτι τέτοιο κατάλαβα. Οκ. Okay. Δηλαδή, κάτι τέτοιο μου έδωσαν να καταλάβω, ότι αν έχεις τεράστιο ποσοστό που δεν γράφει, το Twitch λέει αυτός έχει bots, αφαίρεσε του views. Δεν ξέρω αν ισχύει. Δηλαδή, χθες μου είπαν τα παιδιά έχουν βγει, το είπε και το Twitch, έχουν βγει και streamers και το λένε. Δεν ξέρω, αλλά εντάξει. Σας λέω, εμείς έχουμε και τα redemption, οπότε για μένα παίρνετε μέρος στο giveaway με τα redemption και να παίρνετε και στα predictions και είμαστε ok. Έλα να γράψουμε καλημέρα. Hello Imbra κιόλας, hello La Maria, hello από Λέμονε. Ο D.O.G, ο Pan the Man, ο Νίνος. Δεν ξέρω γιατί γίνεται αυτό. Αλλά, I don't know. Δεν σημαίνει ότι το κανάλι έχει bots, δεν είπαν αυτό. Εγώ κάτι τέτοιο κατάλαβα, ρε φίλε. Σου λέει ότι για να μην έχουμε bots, πρέπει ο κόσμος να γράφει. Είναι χαζό αυτό όμως, είναι χαζό. Hello Greek. Ο Πανταζέος γράφει πρώτη φορά. Αλλά ξέρω ότι το Twitch προσπαθεί, δηλαδή κάνει πράγματα. Αλλά γι' αυτό παραπονέθηκαν συγκεκριμένα πιο μικροί streamers, όπου είδαν ότι τα views τους έχουν πέσει τελευταία. Γιατί στα μικρά streams, ρε φίλε, αν δείτε πάρα πολλά μικρά streams, και εγώ το παθαίνω να κάνω variety αυτό. Δηλαδή, όταν παίζουμε κάτι που δεν είναι league, μπορεί να έχουμε 150 άτομα και γράφουν 5. Okay. Και τα μικρά streams συνήθως συντηρούνται από τέτοια πράγματα. Δηλαδή, να έχεις ένα stream όπου εσύ παίζεις τα games σου, μιλάνε 5-10 άτομα και οι υπόλοιποι απλά βλέπουν. Άρα, αν σου τα ρίχνει τα views, είναι κακό. Είναι πολύ κακό. Που είσαι Goblin. Αλλά ξαναλέω, ένα stream, επειδή υπάρχει αυτός ο κανόνας, αν το 1/10 το κάνει interact, είναι καλό. Και αν το 1/10 το κάνει interact με το stream, είναι καλό. Δηλαδή, αν έχεις 500 να κάνουν 50 άτομα interact με το stream, είναι πολύ καλό. Hello, Chocoflock. Τώρα παίζουν T1. T1 παίζουν αύριο. Καλημέρα και στον Ασούρα. Σε ποιον τη χαιρέτησα, ρε φίλε. Μπορεί να έχω χάσει. Βλέπω 10 χρόνια Twitch, έχω στείλει 20 μηνύματα. Ρε, και εγώ δεν στέλνω. Εγώ έβλεπα Twitch από πάρα πολύ παλιά. Αλλά δεν έγραφα ποτέ σε κανένα stream. Πήρες Collector's Edition? Όχι. Ελπίζω η Riot να μου το στείλει. Η Riot είπε ότι θα μας στείλει κάποια πράγματα για παγκόσμιο λογικά από merch. Θα δούμε. Ψήνεις να κάνεις κανένα Sabathon? Λοιπόν, παιδιά, ήθελα να σας το πω αυτό. Δεν ξέρω αν γίνει. Αλλά υπάρχει περίπτωση. Υπάρχει περίπτωση να. Hello κιόλας Μιχαήλ, τι κάνουμε, boy. Να μετακομίσω στο τέλος της χρονιάς, δηλαδή Δεκέμβριο ή Ιανουάριο, να μετακομίσω. Οπότε μπορεί να κάνω ένα Sabathon, ένα δυνατό marathon για το stream. Μήπως με βοηθήσει με τη μετακόμιση οικονομικά αυτό. Αλλά μπορεί, δεν είναι καν σίγουρο. Okay. Αλλά η μετακόμιση είναι σε φάση 70-30 ότι θα φύγω. Πού? Δεν ξέρω ακόμα. Αλλά φύγω. Είναι ακριβή Αθήνα, παιδιά, είναι ακριβή Αθήνα, ρε. Πληρώνω 500 ευρώ ενίκιο μόνος μου. Οκ. Για να μένω στην Αθήνα. Δεν ξέρω καν αν αξίζει. Θα γυρίσω στα Γιάννενα, ρε. Θα πάω στα Γιάννενα. Θα βρω ένα ωραίο σπιτάκι και γίναμε. Αλέξη, T1 παίζει αύριο με την Τζέντζι το μεσημέρι. Ωπα, ρε, γιατί αυτό είναι μεγάλο. Η Γιάννενα ακόμα δεν έχει ίντερνετ. Ακόμα δεν έχει ίντερνετ στα Γιάννενα. What the hell? Παιδιά, ακούστε με λίγο. Δεν θέλω συγκάτοικο, γιατί εγώ δεν είναι να μένω με συγκάτοικο.
Καταλαβαίνετε, υπάρχει λόγος που δεν μπορούμε να μένουμε συγκάτοικο, okay. Γιατί φαντάσου τώρα εμείς να έχουμε παγκόσμιο στις 8 το πρωί, εσύ να δουλεύεις και να γυρνάω εγώ σπίτι να ξυπνάω και να αρχίσω να φωνάζω το κατσίκι. Γιατί ο Faker σκότωσε στο mid. Θα παίξουμε και ξύλο. Αυτό το θέμα σπιτιού είναι και να είσαι λάκι, να βρεις ένα ρεφίλε καλό, έτσι φθηνό. Γιάννενα σπούδαζα, έχω ζήσει Γιάννενα. Με το κάστο HLL, παιδιά θα το κάνω remote, θα φύγω, δεν μπορώ πια, ή θα δούμε. Καλύτερη πόλη για επαρχία για να μείνεις πλέον είναι η Λάρισα. Λάρισα, Νίρο, συγκατοικούμε, θα σε βλέπω έτσι κι αλλιώς, το ίδιο πράγμα. Ρε, αν είχα ίντερνετ στο χωριό, θα είχα πάει ήδη χωριό, δεν το σκέφτομαι καν. Έλα, αν βρεις έναν που να παίζει και να βλέπει LOL. Όχι, παιδιά, είμαι πολύ πιο άνετος να μένω μόνος μου, πολύ πιο άνετος. Πού σε σαν Ασούκε. Εκεί, μπρο. Θα το συζητήσουμε αυτό και μετά, ok. Θα κρατήσουμε μια συζήτηση για ποιο λόγο δεν μπορούν οι streamers να μετακομίσουν εξωτερικό. Γιατί υπάρχει λόγος που streamers στην Ελλάδα δεν μπορούν να φύγουν σε άλλες χώρες. Καμίνα δεν έπαιξα, θα παίξω σήμερα στο stream. Αλλά ναι, λοιπόν, κρατάμε συζήτηση για όταν τελειώσει το game και συνεχίζουμε, εντάξει. Ρε Starling κομπλέ, αλλά Starling δεν είναι σταθερό για stream. Starling μερικές φορές μπορεί να κρασάρει, περιμένω λίγο να βελτιωθεί. Ή η Κοσμοτέ που έχει δορυφορικό να το φτιάξει. Σώρα στα ενίκια είναι ψίχουλο. Όπα, ο φτωχός φοιτητής το έχει ψάξει. Λοιπόν, Trundle Blind πιστεύω ότι είναι ψηλό int. Κάσιο για τον BDD versus το Cream. Που το είχε παίξει και versus Chovy αυτό και έχει πάει καλά. Κοίτα, επειδή έχεις πάρει Trundle, δεν μπανάρεις Sion Orn, ναι. Τον μπεϊτάρεις να πάρεις Sion Orn, θα πάρεις Cassante στο 4. Ποιο είναι το πλάνο σου? Θα πάρεις Sion στο 4. Πιστεύω ότι ο Perfect πρέπει να πάρει Cassante στο 4. Πάμε Λάρισα να πηγαίνουμε γήπεδο ΑΕΛ. Φύγαμε ρε. Παιδιά, το Trundle δεν είναι top, το Trundle δεν είναι stop. Οκ, τι εννοώ με το Trundle είναι stop? Είπαμε ότι ο 369 παίζει με tier list. Rumble Ambessa είναι εκτός. Τα επόμενα στο tier list είναι Sion, Cassante, Orn. Δεν μπορείς να παίξεις Sion, Cassante, Orn versus του Trundle. Οπότε, εδώ πιστεύουν ότι ο 369 λογικά θα πάει Aatrox. Ή αν πάρεις blind top, μπορεί να πάει Nar. Οκ, είναι μεγάλο stop, αλλά πρέπει να βοηθήσει αυτό το stop με δυνατό laning phase. Το Trundle top με hexplate είναι broken. Για solo queue, ναι, το είδαμε μια φορά competitive, τα ήπια ο Σκαρίνιν. Θα μου πεις ο Σκαρίνιν, το έπαιξε, εντάξει. Θα πάρει Cassante, Θα πάρει Cassante πάνω σε Trundle. Αυτό είναι καλό αν πάρει Cassante πάνω σε Trundle. Γιατί έχεις Trundle και έχεις counter matchup. Low-key, αν λοκάρει Cassante, έβλεπα τον Perfect να παίζει Jace. Ο Starling αν βρέχει γαμιέται, αλλά γενικά είναι κομπλέ, δεν είναι καλώδιο, αλλά είναι και λύση 8 μήνες στόχο. Ναι, αλλά αν πέφτει το stream είναι θέμα. Z. Οκ, Z Kanawe, μεγάλο carry, θα πάρει Jace. Έχεις ήδη τον Ezreal, δεν είναι ότι δεν ταιριάζει. Πας πολύ frontline. Πας πάρα πολύ melee, δηλαδή δεν έχεις range. Παίρνεις Renekton. Okay. Από αυτά
Δεν ξέρω αν με τρελαίνει ο Ρενέκτον, γιατί τον φόρσαρες να πάρει Κασάντε. Τουλάχιστον βοηθάει με το early game που είπαμε, αλλά ο Zed μου αρέσει, το Ζαγερακάν μου αρέσει. Έμπαιξες πάρα πολύ για να κάνεις block τον 369 και αυτός απλά πήρε Κασάντε, για να δούμε αν τον μπλοκάρεις. Ποιος κερδάει, boys, ποιος κερδάει? Tes Kt. Φύγαμε. Βάλτε predictions. Και η Gwen μπορεί να παίζότανε. Ο Ben έρθεις Γιάννη να στείλε μου insta να σε βοηθήσω. Παιδιά, θα έμενα Γιάννενα πάρα πολύ εύκολα, να ξέρετε. Γιάννενα είναι υπέροχη πόλη. Shout out. Without relying on them as well. Lots of possibilities of 1v1s. Very, very quick clear. And let's see. Can TES push us a little further? Dracos, they had the Πώς παίρνεις το Z? Combo Alistar, τον κάνεις predict εκεί που πάει να βγει από πίσω σου με την Κασιόπια, του πετάς μοιάσμα, γιατί αν φάει μοιάσμα δεν μπορεί να τασάρει. Πούσερε Punk, Plunk! Chat, πάρτε μέρος, giveaway κλείνει! Οκ, κλείνει το giveaway, κάντε τώρα redeem στο Twitch. Αν είχαμε fearless, οι Samsung δεν θα είχαν ποτέ παγκόσμιο. Μπορεί να μην είχαν ούτε T1. Η κλήρωση είναι 19 του μήνα, θαυμαστικό giveaway. Φύγαμε! Φύγαμε, boys, για το Game 2 ανάμεσα στην TEP Esports και στην KT. Η KT κατάφερε να πάρει το πρώτο game, αλλά μπορεί να κλείσει το series τώρα. Έχει άλλη μια ευκαιρία ακόμα και να χάσει. Και στο Z Jungle είναι μέτα εδώ και κάτι μήνες λόγω του πολύ γρήγορο clear του. Έχει το πιο γρήγορο clear στο παιχνίδι και ταυτόχρονα είναι καλό counter πάνω σε τέτοια champions όπως Trundle. Γιατί είσαι mobile, έχεις damage, τους κάνεις outpace. Μου αρέσει πάρα πολύ το μέτα με τον Z, όπου κάνει full clear, κάνει recall, αγοράζει items και μετά παίζει το map για να παίξει πολύ δυνατό fight. Πες το Casio θα πάει για nerf, που αρχίζει να παίζεται. Δύσκολο να πάει για nerf. Παίζεται σε συγκεκριμένα matchups. Δείτε πως καθαρίζει, ρε. Ωραία, έπεσε το blue buff πριν βγει το Grom. Δείτε μόλις πέσει το Grom half HP πως ψοφάει, για να δείτε γιατί είναι cheat. Εδώ. Παμ. Παμ. What? Το passive του Z δεν έχει cooldown στο jungle, ρε. Οπότε αν πέσεις κάτω από μισό HP, cooked! Τρώει συνέχεια 700 damage, να βλέπετε εδώ. Παμ. Παμ. Dead. Θα κάνει shadow μέσα από τον τοίχο. Φούσερε γορίλα. Γορίλα, κάτι κάνουν τα TikTok, κάτι κάνουν τα TikTok. Φτιάξτε την top 5 σε κάθε lane από αυτούς που είναι τη στιγμή παγκόσμιο. Kin, Kanavi, Chovy, Ruler, Keria. Insane roster. Οι χώρες που παίζουν είναι Κορέα vs Κίνα. Ο Kanavi είναι ο καλύτερος. Ο Kanavi είναι ο καλύτερος και είπα Kin, όχι Bin. Τελείωσε. 2.51 clear. 2.51. Θα μπορούσε να πάει ακόμα και για invade αν ήθελε. Βγαίνει back, double longsword και μετά ματσάρει στο lane που θέλει. Γιατί εδώ είναι τόσο γρήγορος που μπορεί να κάνει double scuttle. Keria σταθερά top support, ναι, ο Keria είναι top. Ξέρω καλύτερο φτιάξει πεντάδα, αλλά έναν παίκτη από κάθε region. Πεντάδα, αλλά ένας παίκτης από κάθε region. Για να βγάλω την καλύτερη πεντάδα. Λοιπόν, top lane Bin, jungle Kanavi, mid lane Caps. Δεν έπιασε το root, αλλά μπαίνει μέσα ο Kanawe. Μπορεί και να πέσει. Wait, το BDD το ζει αυτό. Αλλά έρχονται όλοι, ρε φίλε, έρχονται οι ενισχύσεις. First blood στον Hank, του φέρανε 3 άτομα.
Αν έπαιρνε ο Kanavi το kill ήταν big αυτό, ήταν πάρα πολύ big. Αλλά ακόμα φέρεται να είναι ok. Ο Alistar κάνει collapse. Να μπει το region. Ο Kanavi είναι Κορεάτης ρε. Δεν εννοείς αυτό. They didn't even go for the scuttle crab here. I love it. They chunk him out. Cream flashes in, and even just the slow is enough. Ναι, ο Zed δεν έριξε το hit και ήταν λίγο περίεργο με το slows. Όχι εννοώ league. Οκ. Τότε, Kanavi jungle, King στο top, η Zeus, Caps στο mid, Gion στο AD carry, και support το Capwing. Θα το ξανασκεφτώ αυτό. Θα το πούμε στο break, πρέπει να το σκεφτώ λίγο παραπάνω. Πρέπει να το σκεφτώ λίγο παραπάνω αυτό. Doggo AD carry Busio support και αυτό είναι καλό. Οκ, Doggo AD carry Busio support επίσης πολύ καλό. Title, δεν έχουμε βάλει ένα 0. Και φτιάχνουμε μία πεντάδα με κάθε παίκτη με έναν παίκτη από κάθε region. Με Flash Trundle ή με τυφλός. Λοιπόν, ξεκινάμε τώρα να κάνουμε focus. Now, of course, you've got Kanavi. There's so much vision it's important to highlight on the bottom side here from KT. They do not want to give Kanavi παίκτες τι ετήσιο μισθό έχουνε. Ετήσιο. Πες ένα 10.000 μέσο όρο το μήνα. Απλά είναι περίεργο γιατί κάποιοι παίρνουν πολύ παραπάνω, κάποιοι παίρνουν λιγότερα. They know there's a lot of vision on bottom side of mid lane, but on reset, it is going to be a top side scuttle crab. Παιδιά, χθες, λοιπόν, το βλέπω και δεν απάντησα, ρε φίλε, δεν ξέρω τι να απαντήσω. Μου γράφει ένα παιδί, Νίρο, μπορείς να κάνεις τα stream για το παγκόσμιο το απόγευμα γιατί έχω σχολείο. Και δεν ήξερα τι να του πω, ρε φίλε. Οπότε δεν απάντησα, μπορώ να τα απαντήσω. Μπορώ να του πω να βλέπει YouTube videos. Being inspired caps, Doggo carry. Πολύ καλό. Πολύ καλό. Ο Caps παίζει να παίρνει 30 το μήνα. Ο Caps παίζει να παίρνει 600.000 το χρόνο. Παραπάνω από 30 το μήνα. King Jujian Caps, Elks Busio. Έχουμε ποικιλία chat, συζητάμε και αυτό με το team μόλις τελειώσει το game. Οκ, δεν έχω κάνει πολύ focus στο game. Δεν έχω δει τον παιχταρά με τον Kanavi να καπάρει. Ω, έφαγε το combo του ο Peter. Αυτό είναι κακό γιατί είναι level 5. Να κάνει exhaust τον Kanavi. Καλό το stun. Αλλά δεν θα πέσει. Έχει το shadow πίσω. Μπορεί να φύγει μακριά. Παίρνει το heal από το red buff. Ο Dogdam μπαίνει πάρα πολύ deep. Και μετά ο Hank. Άρε, Hank, το βραβείο είναι δικό σου σήμερα. Δεν το ξεφεύγεις. Ο Zed είναι καλό πίκας για τα καλά matchups. Δεν θα παίζετε παντού, σίγουρα. Ψάχνει ακόμα ο Kanavi εδώ. Αλλά αν μπει και ο Alistar θα τον πατήσει κάτω τον σκοτ. Wait, θα τον πηδήξει, ρε. Τι έκανε ο Kanavi? Γιατί να κάνει shadow εκεί ο Kanavi? Αλλά και ο Dogdam τώρα έχει μείνει μόνος του. Dogdam, το παίζεις αυτό, ρε παιδί μου, το παίζεις. Το δώσαμε στον κρέμα, δεν πειράζει. Μπήκανε ευθεία. Παιδιά, ο Ali που πάει? Πού μπορεί να πάει είναι η ερώτηση. Θα πάρει το wave. Αυτή η αγελάδα φαρμάρει. Δεν ξέρουν πότε παίρνει 6. Αυτό είναι το αστείο. Ο Κάσιο εδώ πετάει μοιάσμα. Μπορεί να άργησε λίγο, αλλά ο Peter δεν πεθαίνει. Δεν δίνει double buffs, δεν δίνει kill πάνω στη Ζάγια. Με KT είμαστε, να σου πω, δεν είμαι με κανέναν. Απλά χαϊπάρω, είναι εκφύσεως. Ρε εσείς, εγώ να πω κάτι. Η top esports, αυτά τα series, θα πρέπει να τα στον πάρει.
Δεν θα έπρεπε να χάνει έτσι. Γιατί εμείς θέλουμε η Ευρώπη να περάσει το 8 και πρέπει να είναι παντοδύναμη. Αν η Ευρώπη δεν περάσει το 8 και σε αυτό το παγκόσμιο θα κλάψω, δεν κάνω πλάκα. Θα κλάψω. Παιδιά, ο Hang είναι τρέχτη. Οκ, πρέπει να κρατηθεί λίγο. Αλλά μπράβο στην KT, δείχνουν επίπεδο. Ένα επίπεδο που δεν πίστευα ότι έχουν. Δεν στιμάρεις YouTube, στριμάρω YouTube. Γεια σου. Και φεύγει. Μάγκες μου, αύριο T1. Θα έχουμε και βιντεάκι. Μετά το CFO η έχει κι άλλο match. Έχει lost ρατώνες στις 7. Ωραία, ο Κασάντε έχει μείνει 7 CS πίσω. 7 CS σε αυτό το matchup δεν με ενδιαφέρουν καν, ρε φίλε. Δηλαδή πρέπει ο Trundle τώρα να τον ρουφάει κάθε fight για να βγάλει value. Είναι ο λόγος που το πίκαρες. Αλλά τώρα πίκαρες Renekton για να βγεις 7 CS μπροστά. Δεν υπάρχει καθόλου φαντασία ώστε να κερδίσουν τον Κασάντε στο lane. I can't. Pokemon σήμερα, ναι. Μόλις τελειώσει Worlds Pokemon, μόλις τελειώσει Pokemon EMEA. Μόλις τελειώσει EMEA, όποιος θέλει μπορεί να έρθει, θα κάνω ένα παρτάκι στο σπίτι μου. Θα είμαστε προσκεκλημένοι όλοι, εντάξει. Είσοδος 150 ευρώ. Thank you. Κορβούς, το να πηγαίνεις για kill έχει πάντα ρίσκο, ρε φίλε, και το ρίσκο που δημιουργεί λάθη. Και αυτές οι ομάδες είναι επαγγελματίες στο να τιμωρούν λάθη. Γι' αυτό βλέπουμε πολύ πιο χαλαρό παιχνίδι. Ο τα φαγητά free. Ναι, ρε φίλε, 150 ευρώ θα βάλεις για είσοδο, να σε βάλω να πληρώσεις και φαγητό. Θα έχει κάτι πατατάκια, τυροπιτάκια, Gordon Space για να πιείτε. Γιατί με πέρασες? Εντάξει, πάλι ο Δράκος θα πάει εκεί. Flash πάνω στην Ζάγια. Ο Perfect είναι σε καλό σημείο. Ο Uber μέσα ο Alistar. Φέρνει πίσω τον Kanaway. Τον έχουν πιάσει και τον σκοτώνουν κατευθείαν. Η Casio με το kill και μετά επόμενος στόχος είναι ο Κρέμας. Φλασάρουν και να φάνε τον 369. Θα πέσει και αυτός μέσα στο fight. Και είναι 2 kills για την KT. Πάμε λίγο. Και είναι flash, ok, και είναι πάρα πολλά flash. Αλλά παίρνουν flash πίσω. Παίρνουν 3 από αυτά. Βγάζουν εκτός fight τον Zakilov instant. Το Ζεντάκι φαίνεται useless. Τι ακριβώς συμβαίνει? He does cleanse very quickly, but the pillar behind Jackie meant that Jackie had to also ult and use his flash. So even though they don't kill Jackie, they get everything out of him. So cleanse early, then the pillar behind him. Δείτε εδώ. Δείτε εδώ τον Alistar. Boom! Παίρνει το flash. Κικάρει τον Zed. Ο Zed ουλτάρει, αλλά μόλις πέφτει κάτω πεθαίνει. Και εδώ είναι αυτό που λέγαμε, ότι έχεις πάρει Κασάντε, αλλά τι έγινε, σε ρούφηξε ο Trundle. Δεν είσαι καθόλου τάγκη, αδερφέ μου. Σαν το set στο team στο solo και παίζει, και αυτός είναι ο Kanaway. Ρε φίλε, δεν είχα καμία ελπίδα όμως για την KT. Καμία ελπίδα. KT 3-0. Το καταλαβαίνετε ότι αν η KT πάνε 3-0 είναι καλό. Ξέρετε γιατί? Γιατί αυτός που είναι 3-0 παίζει με την ομάδα που περνάει με 3-2.
Και εγώ ακόμα πιστεύω ότι αυτό που βλέπουμε είναι καλή KT, αλλά οι KT παραμένουν οι μεγαλύτεροι flippers στο τουρνουά. Οπότε, αν περάσει δυτική ομάδα όπως η FlyQuest ή η G2 με 3-2, μπορεί να παίξουν με KT. Και ακόμα πιστεύω ότι οι KT τη μία μέρα μπορούν να κερδίζουν την top και την άλλη να χάνουν από οποιονδήποτε. Και αν περάσουν 3-2 η T1, στημένο η T1 θα παίξει με KT. Στημένο. Για τα views. Is going to be hard even for a Z comp here to try and put the pressure on. So we'll see. You know, maybe Hung is going to be able to get a good engage for them with the Rakan combination. Currently though, looking Kaze. Moving in, Hung immediately forced to ghost. Kanavi there. Ο Ζεντάκι ακόμα δεν κάνει damage, ρε. Και το πρόβλημα είναι ότι οι άλλοι μπορούν να πάνε armor, που ήδη έχω 2 armor botes στην πλευρά της KT. Και αφήνουν μόνο magic damage στον Ryze. Έναν Ryze που έχει βγάλει λίγο gold, αλλά δεν είναι σε θέση να κουβαλήσει το παιχνίδι. Right? So while it does feel like KT are in control, while it feels like KT are fighting better in terms of just the math of League of Legends, items and members, there's not a massive deficit for TES. It's just a bit harder for them to execute. Let's Q3, 369. Looks like he's fishing for the all-out angle. Μπορεί οι Thieves να περάσουν στο top 8, ποτέ δεν ξέρεις. Alongside Peter, maybe ready to make a move here in mid lane. Hello, Demon. Φεύγει, πιστεύει ότι τρώει Foreman και ταυτόχρονα ενώ πιστεύει ότι τρώει Foreman, ανεβαίνει πάνω και πάνε για τον 3-man πάνω στον 369. Τέτζε. Και το δίνουνε στην Κάσιο. Πάρ' το Trundle, πάρ' το. Δεν πειράζει, είσαι παιχταράς. Και τώρα η Κάσιο αποφεύγει το dive, σκοτώνει top, θα πάρουν Herald και μπορούν να ανταλλάξουν και towers. Δεν ήταν κακό. Όχι, δεν έχω κλείσει το giveaway. Λούστης. It's the counterplay the balance team promised us, but we infrequently see 3v1. Καλό play, παιδιά, καλό play. Εδώ αν η Casio μπορέσει να πάρει και αυτό, οι KT συνεχίζουν να κάνουν outmacro τους top esports. Μία ομάδα που μέχρι τώρα είναι οι Gappers όλων. Καλά, οι Gappers όλων τους Thieves κέρδισαν. Και τους G2. Wait, και αυτή είναι λίγο καξ. Κούκερ, το κλείνω στο chat, βγαίνει ωραία, ρε. Καλημέρα, Ρέκο, έχουμε ωραία γκέιμάκια, πολύ πιο ωραία από ό,τι περίμενα. Η KT δεν έχει έρθει με τα χέρια κάτω. KT doing all right. TES firing back where they can, making sure to keep the CS relatively close, but these little gold leads across every single role are just starting to grow in the favor of KT. Πιο πολύ είναι ότι η Cassiopeia σου είναι μπροστά σε ένα matchup που τη βοηθάει, γιατί η Casio τώρα έχει ίδια items με το Ryze, το έχω πει πολλές φορές αυτό, αλλά ο Ryze έχει επενδύσει στις μπότες. Επειδή η Casio δεν επενδύει στις μπότες και είναι μπροστά στο gold, μιλάμε για μεγάλη διαφορά. Get a good angle here. They're trying to get some opportunities for Hung to sneak around and actually find the flank engage, but KT and Peter doing a good job. They go bully out, they take the vision. Σπρεσάρουν για τον Δράκο. Ο Κανάβι τώρα μπει εδώ, φαίνεται θαύμα. Πλησιάζει, αλλά ξέρει πως αν πλησιάσει πάρα πολύ θα τα δει λίγο ανάποδα. Η οθόνη θα γίνει γκρι και μετά θα πέσει κάτω, αλλά θα πάρουν tower τουλάχιστον στο top lane. Το Peter θέλει να φλασάρει. Και ο Τζάκι Λόβ θέλει να ριπάρει, φίλε. Δεν ξεφεύγεις από το Peter με το kill. Αγελάδα κορεάτικη. Wait, στην Κορέα είναι η Wagyu. Ωραία, τους έχουν βάλει τα δύο παππού. Κάνε Q εκεί μέσα. Είναι εκεί μέσα, το ξέρω. Παιδιά, έκανε flash. Wait, γιατί φλάσαρε? Μπορούσε κάπως να σκοτώσει εδώ και δεν το ξέρω. Επειδή δεν παίζω και πάρα πολύ Z. Νομίζω δεν σκότωνε ποτέ εδώ ο Κανάβι. Ποτέ! Ο Άλισταρ είναι φέτη, είναι 3-0-3 Αλή. Αυτός είναι ο Μοχάμεντ Αλή. Θες λίγο πάνω. Genji vs T1 πριν το τελικό του παγκοσμίου. Καλά, Κώστα, και εκεί θα παίξουμε. Oh my god, ωραίο wombo. Ωραίο wombo, αν το πετύχει κι άλλο και ο Ικάσιο τον σκοτώνει. Το καίνε το quickness. Θα κάνει ulti για να φύγει μακριά, χάνει cooldown.
Αϊ, ο Κανάβι τι έχει πάθει. Ρε εσείς, είναι να μην πω κάποιον τον καλύτερο παίκτη στον κόσμο. Θα κάνει ό,τι να είναι ρε φίλε. Κάθομαι εγώ, έχω κάνει glaze στον Κανάβι, είμαι έτσι, Κανάβι μου. Πώς παίζουν έτσι. Να πάθω κάτι. Χθες με τη Ρούλα. Λέω ότι η Ρούλα παίζει insane, λέει το στέλνω, αδερφέ μου άραξε. Dead. Πώς βλέπεις την AEL, δεν λέω τίποτα παιδιά. Δεν λέω τίποτα. Εγώ είπα ότι οι AEL κερδίζουν 2-1, αυτό σημαίνει ότι χάνουν 2-1 πια. Έγινε ένα με το ground, δεν έχει flash. Τον χιλάρουνε. Ο Καζ φεύγει μακριά full HP, αλλά μπαίνει μέσα ο Perfect. Σε καλό σημείο ο Perfect για να βγάλει damage, αλλά δεν είχαν follow-up, έφυγαν. Πιάστηκε. Ο Κρέμας έφαγε ανάποδο ultra, κοιτούσε από την άλλη, αλλά έφαγε πάλι Petrifying Gaze. Τους κυνηγάνε μέσα στο map. Τους κυνηγάνε παντού. Πες ότι ο Shanks είναι ο καλύτερος στον κόσμο. Μα παίζει σαν να είναι ο καλύτερος στον κόσμο. Relentless! Δεν πειράζει ρε φίλε, ξύπνησες όμως. Το Ζάκια θα κόψει σε κάτι μέρες. Καλημέρα Βασίλη! Άτς, παιδιά, σε καλό σημείο παίξαν τα Άτς, δεν γίνεται τίποτα. Οκ, δεν γίνεται τίποτα, οκ, τα έπαιξα σε καλό σημείο, μην παραπονιέστε. Το όγκο, αν το πάρουν G2, μπορεί να πάρουν παγκόσμιο. Ρε, ή ο Καλίστε θα πάει G2, ή τίποτα. Δεν το πήρε. Ξέρετε ποιο είναι το αστείο. Υπάρχει ένα AD carry, όπου αν ήθελε η G2 θα μπορούσε να πάρει. Οκ, που θα τους έκανε τρελό upgrade την ομάδα. Αλλά δεν νομίζω ότι δηλαδή θα μπορούσε να πάρει τον Γιον, που είναι Αμερικάνος, ξέρει αγγλικά. Oh my god, ο Κανάβι τα ήπια όλα εδώ πέρα. Μπαίνει πάλι μέσα ο Αλή. Προσπαθεί ο Κανάβι, έχει κάνει kite. Και θα πάρουν και το shutdown 600 γκολντάκια από το 3-0-4 Alistar. Δες εδώ που μηχανικό play τον βοηθάει και να πάρει ένα kill πίσω και ανεβαίνει πάνω Rise. Φλασάρει και ο Perfect. Χρησιμοποιούν το Realm War, μπαίνουν και οι δύο μέσα. Τον φτάνουνε. Θα φλασάρουν για να τον φτάσουνε. Ultimate από Sandy. Slice. Dice μέσα από τον τοίχο. Τρέχει ακόμα ο Perfect. Ο Hank μπορεί να έρθει από το side. Φλασάρει μέσα και ο Hank και θα σκοτώσουνε. Σημαντικό kill. Οκ, 2 kill για τη VOP Sports μειώνουν τη διαφορά στο gold. Αυτό που λένε ότι διώξαν τον Vladi, τον διώξαν, έφυγε, δεν θα είναι στην KC. Αλλά ναι, αλλαγές θα γίνουν στην Ευρώπη, είναι μπόλικες. Να σας πω, το πιο hot take. Αν ήμουν G2, οκ. Η ρόλη που θα άλλαζα θα ήτανε Pop AD. Οκ, με το πώς παίζει ο Λάμπρος, δεν τον αλλάζεις με τίποτα. Είναι ο καλύτερος support στην Ευρώπη και δεν μπορείς να τον αλλάξεις. Ο Skewmond έχει μέλλον, αλλά πρέπει να βγάλει μπάλες. Οκ, πρέπει να παίξει λίγο με μπάλες, παίζει πολύ φοβισμένος αυτή τη στιγμή. Αλλά νομίζω ότι η εποχή του BB έχει τελειώσει. Ο Ντάνι, ο Ντάνι έχει σταματήσει τέτοια χρόνια. Ο Κανάβι έχει πάρει τάλιρο. Ο Κανάβι δεν παίζει έτσι κανονικά, οπότε κάτι έχει πάρει. Μπορεί να έχει πάρει, όπως είπε ένας φίλος, και αυτός να έχει πάρει Κανάβι. Η εποχή του Didi. Ποιον παίρνεις αντί για BB? Αντικειμενικά, τον Νακ-Νάκο. Αλλά αν κάνεις πολλές αλλαγές και πάρεις πάρα πολλά rookies, μπορεί να έχεις θέμα.
Ο κόμ που παίζει αυτή τη στιγμή από ό,τι φαίνεται πουθενά, γιατί ο οργανισμός του φεύγει από το LFL. Παραλίγο BDD. Αλλά τον κυνηγάει ρε, εδώ η Casio τη βγάζει. Ασταμάτητη, δεν μπορεί να φάει καν damage. Και ο Kanavi τρώει πρέσα από το αντίπαλο AD carry. Okay, ο Ezreal τον πουσάρει μακριά. Μάθαμε ποτέ τι έπαθε ο Ντάνι από το CG. Τι έπαθε ρε, τον αμπιούζαρε ο οργανισμός, δεν ξέρω τι έγινε. Τον έκαναν bullying. Καημένο παιδί, full ταλαντούχο, θα μπορούσε να έχει γίνει top. Right now with the death timers on Cream, they've already got 15. KT might just settle for this tier 2, however. Αλλά στον πάρουν και KT, δεν ξέρω γιατί. Position they're in, it doesn't really demand that they force an objective. They're very calmly advancing through this game. Εγώ θα πω κάτι, οι G2, αν δεν θέλουν να πάρουν Κορεάτες στην ομάδα τους, κοίτα, με Κορεάτες, εγώ πιστεύω ότι πάνε top 4 παγκόσμιο. Χωρίς Κορεάτες είναι πάρα πολύ δύσκολο, γιατί το κενό που υπάρχει στην Ευρώπη, στο top lane για παράδειγμα, ξαναλέω, ο καλύτερος top που μπορούν να πάρουν είναι ο Νακ-Νάκο. Δεν έχει άλλον. Η τρίτη ομάδα στην Ευρώπη έχει top τον Οσκαρίνιν. And so they can kind of cope and be like, all right, well, there's no flash on Casio. Maybe we can actually kill the Casio. Is that possible? All I'm saying is, it is concerning when you're playing Zed jungle and you look at the enemy mid laner. Έχει chance να γυρίσει top. Έχει. Ακόμα έχει, διαφορές δεν είναι τραγικές. Αλλά αν συνεχίσουν να παίζουν έτσι... Ωραίο turn, γιατί ο Cream έχει πιαστεί, ακόμα δεν ξεκινήσαν. Αν πεθάνει ο Cream, χάνεις μεγάλο damage source, αλλά πέθανε ο Peter. Ωραία, καλό ulti Casio, bro, έπιασε 3 άτομα με το stun. Ο Hank τρέχει να σωθεί, μπορεί να πέσει και αυτός. Τζάκιλοβ ακολουθεί και τώρα είναι triple kill για τον Dogdam. Πάμε ρε Dogdam, faker μου. Βαρά για να πάρει quadra. Το damage έρχεται. Τα shots κάνουν land. Quadra kill για τον Dogdam. Oh my god, παιδιά τους τον πάρουν. Δεν γυρνάει, όχι. Ο Hank σήμερα νομίζω είναι ο Not Him, είναι ο Gadim. Δείτε το replay. Δείτε το replay λοιπόν. Ο Ζεντάκος παλεύει να βρει κάποιο engage. Εδώ το turn είναι πανέμορφο και γρήγορο ρε φίλε. Μπαίνουν μέσα, απομονώνουν κόσμο και ο Rakan όντως έκανε ulti και πήγε στον Alistar. Ο Rakan μπορούσε να κάνει βήματα μπροστά, να κάνει 3-man knock-up και να zonard gate και επέλεξε να κάνει jump στο backline στον Alistar. Oi, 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 oi. Δεν λέω ότι θα τους σκότωναν, αλλά θα βοηθούσε. Τώρα δεν βοήθησε. Σας λέω, καλό είναι αυτό. Τους τυχαίνουμε στο top 8 και πάμε top 4. Ήρο πλήρωσε τα ποντάκια μου από τώρα. Τι είπες φίλε? Είχε μοιάσμα Casio να τρέξει πάνω τους, κατάλαβες? Μπορούσε να τρέξει για αρχή επειδή είχε το movement speed και μόλις τους φτάσει να κάνει knock-up. Τώρα το να τρέξει αμυντικά... Γιατί το ult του έβγαλε 0 value. Δεν φταίει μόνο αυτός, εντάξει, και οι KT έκαναν τρομερό turn, αλλά... Ο Hank σήμερα είναι σε μια πάρα πολύ κακή μέρα και εγώ το είχα πει όλα τα support στο LPL. Είναι περίεργα. Τελικά όταν λένε έναν int. Γιατί οι άλλοι πήραν Cassante. Οκ, οι KT τους είπανε θα πάρουμε Trundle, σας κάνουμε Dare, πάρτε Cassante, πάρτε Orn και πήραν Cassante. Και το Cassante είναι stat machine για τον Kaz. Nice, nice. Για άλλη μια φορά το turn είναι καλό. Η Casio μπορεί να κάνει damage. Ο άλλος βαράει δράκο. Μπαίνει μέσα ο Hank, πεθαίνει. Μπαίνει μέσα ο 369, θα πεθάνει και αυτός. Ο Τζάκιλοφ και ένα φλασέρ εδώ δεν μπορεί να πάει κάπου. Φτύς τον BDD!
Πάρε και αυτό το kill. Δεν το πιστεύω. Η KT είναι 3-0 στο παγκόσμιο, παιδιά. Κάτι πάει λάθος. Κάτι πάει πάρα πολύ λάθος. Δεν το πιστεύω. Η KT είναι στο 3-0. No way. Τα pick'ems πηγαίνουνε shit. Αυτό είναι κακό όμως. Γιατί η KT ήταν η πιο αδύναμη υποτίθεται. Ποιος Ασιάτης θα μείνει εκτός τώρα? Αν δεν μείνει κανείς Ασιάτης εκτός και περάσουν και οι CFO, εκτός μένουν η Ευρώπη και η Αμερική, παιδιά, είναι κακό αυτό. Οι KT δεν έπρεπε να περάσουνε. Παιδιά, όσοι θέλετε να γράφετε, γράφετε. Όσοι θέλετε να κάνετε enjoy το stream, κάντε enjoy το stream πάνω απ' όλα. Okay. Για να κάνετε interact, μπορείτε να κάνετε predictions, μπορείτε να παίρνετε μέρος στα giveaways. Δεν χρειάζεται να γράφετε. Γιατί εγώ, σαν viewer, δεν γράφω. Οπότε δεν μπορώ να μπω σε εσένα να γράφεις, γιατί ξέρω ότι το lurk είναι η νούμερο 1 viewer στο Twitch. Είναι ο μεγαλύτερος αριθμός. Φύγαμε. Βλέπουμε 3 games εδώ. Possibly. Που ο Driver παίζει ο Rest στο πρώτο game. Ο Rest δεν έχει παίξει, είναι το πρώτο game του Rest στο παγκόσμιο. Pretty standard fare in terms of bans overall. Need to see what both sides are cooking. The other player on the opposite side for AL is Kyle. This guy Τζεϊντζούκο και Ζάχο, thanks για τα follows. So good. I obviously had a super huge montage game. Όλο το πακέτο με τα 500 bots στα λεφτά που είναι μπρο μου. Ρε μαλάκα Sadness σε PM, ρε μαλάκα. Κούκερ, καλά κάνεις. Λοιπόν, θέλουμε να δούμε στρίδια να παίζουν. Παν θέλουν για τον Ταρσάν. Σάιον, θα πάρει Σάιον ο Rest, ενώ δεν παίζει ο φίλος του. First pick, θα πάρει Αμπέσα ο άλλος. Έκαναν bench, δεν είναι bench ρε, παίζουν και με τους δύο top laners. Μία ο ένας, μία ο άλλος. Ο Σάιον first pick δεν έβγαζε νόημα. But just the shout out there, not the lock in, and they're going to go for the team fight for the Wukong here. Για Gen G1, G2 όλοι παίζουν αύριο. Νίκο πάλι. Ο Νίκο Γιουνάρα. Ο Τάρζαν θα πάρει Ζινζάου εδώ. Έχεις μπανάρει Κάισα. Όχι, μπορείς να πάρεις Κόρκι που μ' αρέσει. Μπορείς να πάρεις Draven και να τους τρέξεις. Όχι, πας για Κόρκι. Αν πας για Κόρκι, Engage Support ταιριάζει πάρα πολύ καλά. Μπορείς να πάρεις τον Nautilus. Αν πάρεις τον Αλή θα έχεις λίγο θέμα στην αρχή. Είναι η αλήθεια. Θα κάνουν το mismatch. Όπου αναγκάζουν τους AEL να κάνουν mismatch και αυτοί. Οι AEL μπορούν παρόλα αυτά να κάνουν τρελό mismatch, να πάνε το planer και να μπανάρουν πάνω για το top. Ο Shanks, ρε φίλε, pool έχει, μπορεί να παίξει πολλά πράγματα. Επειδή έχει πολύ περίεργο champion pool. Έχουμε και εμείς από εδώ. Παναγιώτη, τι εννοείς φίλε μου? Εδώ πώς τα πήγαν οι T1. Οι T1 χθες έχασαν. Έχουν ανέβει βιντεάκια παντού, έχουν ανέβει shorts παντού για όσους θέλουν να δούνε. Οι AL θα μπανάρουν supports εδώ, γιατί αν μπανάρουν top laners, να το λέω να μπαν. Αν μπανάρουν έστω και top, σημαίνει ότι μπορούν να πάνε top στο 4 last pick support που είναι αρκετά ακουστικό. Και πολύ ακουστικό. Έφυγε κανένας με One Piece, με τον Shanks. Ζινζάο μπαν, αφού δεν το πήρες θα τιμωρηθείς. Ωραία, το Ταρζάν τι θα πάρει?
Μην το έκανα να φύρει κατευθείαν. Περίεργο. Πλάκα θέλουν frontline. Θέλουν frontline που σημαίνει ότι το frontline πρέπει να έρθει από τον Flandre. Να πάρει το Sion Orn. Μπορείτε κασάντε. Έχει delay το YouTube. Έχω λίγο παραπάνω. Έβαλα μικρότερο delay σήμερα στο Twitch. Βλέπετε τι είπαμε ότι θέλουν παιδιά, θέλουν engage, θέλουν κάτι tanky. Τώρα ο Maokai μπορεί να μην παίξει καν full tank, αλλά δεν θα το απέκλεια σαν επιλογή. Το χρειάζονται. Μπήκανε σε ένα πολύ περίεργο σημείο που τι γίνεται. Τώρα πιέζονται γιατί λένε δεν μπορώ να πάω J4. Ο J4 μόνο χάνει, είναι useless. Δεν μπορώ να πάω Vi γιατί η Vi ρε φίλε versus Wukong versus το comp που έχουν είναι περίεργη. Και δεν ταιριάζει τόσο με το comp που έχουμε εμείς γιατί έχουμε Yunara στο AD carry. Οπότε για να βοηθήσω τη Yunara πρέπει να πάω κάτι τέτοιο. Αλλά αυτό τουλάχιστον το Maokai ανοίγει επιλογές για τον Flandre στο counter pick. Okay, low key, με αυτά που βλέπω, Orn. Πάνε Orn, Flandre. Δήμο, είχα πάθει ακριβώς το ίδιο και πήγα στην εταιρεία που είχε τις γραμμές στο τέλος. Γιατί χάσαμε πάνω, δεν το χάσανε, είναι Trundle. Νάμι! Νάμι! Όπα! Και Kled! Oh my god, insta-lock Kled για τον Flandre σαν άλλος BB! Παιδιά πήρανε Sion, αλλά δεν παίζει ο driver, παίζει ο Rest. Είναι άλλος παίκτης αυτός. Τι Νάμι ρε Λεβέντη, για πάμε λίγο και μετά κλεντάκι, πανέμορφο draft. Πολύ ωραίο για να ξεκινήσουμε. Let's go, let's go! Ποιος κερδάει, CFO. Ωραία, θα ξεκινήσουμε καλά το series, πάρα πολύ καλά. Γιατί Νάμι, καλό κόμπο με Corki, παίζεις versus Nico, που μπορείς να κάνεις survive και φαντάζομαι ότι θέλουν να παίξουν με το disengage ρίζες ρίζες από τη μία, κύμα από την άλλη. Okay. Θα είναι καλό πρώτο game. Ωραία, οι AEL έχουν εδώ πέρα υποστηρικτές μαζί τους. Έχουν υποστηρικτές με τους πόντους. Λοιπόν, boys, το giveaway κλείνει. Τα μάτια μας ανοίγουν. Και ετοιμαζόμαστε να χωθούμε παγκόσμιο. Ναι ή όχι. Series 2, Game 1. Οκ, έφαγε gap στο πρώτο game η ομάδα των Top Esports. Πραγματικά τους κατέστρεψαν οι KT. Και τώρα μέχρι να δούμε αυτό εδώ πέρα το πανέμορφο παιχνίδι. Το κύπελο είναι εδώ. CFO vs AEL. Go. CFO just continue again to surprise 2015 the last time we saw someone from Καλά τα πάει ο Κόρκης πάντως σαν pick. Καλά τα πάει. Το κλεντάκι ενδιαφέρον counter pick. Πολύ ενδιαφέρον. Rest was able to put that lane swap ward up on top side in the side brush and the Sion has moved into position. Αμπατζίδης σήμερα. Θα κόψω και το βίντεο για το YouTube. Θα το κάνω πιο ωραίο να το ανεβάσω. Να μην είναι μόνο το live έτσι ξέρω. Αλλάξαν πάλι το τρόπο ενώ το κάνουν το παλιό το OG το κύπελο. Ποιον είσαι τώρα. Να σας πω ότι όποιος και να κερδίσει θέλω να δω καλό game. Από τη μία μου αρέσει ο Shanks. Από την άλλη μου αρέσουν οι CFO σαν οργανισμός. Πιστεύω ότι και οι δύο ομάδες είναι ωραίο θέαμα. Έχουν ωραίες ιστορίες. Και παίζουν καλό παιχνίδι, άρα εδώ δεν με ενδιαφέρει. Πριν ήθελα απλά να χάσει KT.
Χρήστο, δεν χρειάζεται φίλε μου, απλά κάνε enjoy το stream και είμαστε ok. Shanks είπε θα πάει 0-10. Είπα εγώ Shanks θα πάει 0-10. Of course. Look, I'm just glad it wasn't me. I think you'll get the pass for forgiveness. I don't know if I would have. An honest oopsie. Brokenblade, obviously a big enthusiast in counterpicking with his champion. Blandra, though, pushed under tower. Επειδή χαϊπάρω Shanks, ο Shanks θα φάει ξύλο. Οκ, αυτό είναι ρατσισμός. Swap εδώ χρειαζότανε. Οκ, καταλαβαίνω ότι η Nami παίρνει το spike της level 3. Θέλεις όλα τα abilities και είσαι μετά πάρα πολύ δυνατός. Μπορεί να θέλουν να ξεφύγουν από αυτά τα levels. Παιδιά, έχουμε ένα mini swap σε αυτό το παιχνίδι. Ο Korki ανεβαίνει top, ο Sion πηγαίνει bot, ο Sion είναι καλός στα swaps. Η Nami φεύγει, αφήνει πάρα πολύ το XP. Ο Doggo τελευταία φορά που έκανε swap, ρε φίλε, σμέρφαρε. Τον εμπιστεύομαι. Δεν ξέρω, παιδιά, η AL είναι φαβορή. Η AL είναι φαβορή. Αμπατζή, τι κάνεις και thumbnail, ρε τρελέ. I got players in my region struggling to play no one role. I don't think we need them trying to play five, Kobe. So maybe. Με πήρε κλέτσε Sion. Κλέτσε Sion έπαιζε ο Broken Blade. Το έπαιζε όντως ο Broken Blade. Και βλέπουμε ότι έχει επηρεάσει και τον Flandre. Εντάξει, Kled τώρα στο swap το οποίο έχει παίξει είναι πάρα πολύ δύσκολο εδώ. Ο Rest μπορεί να χρειαστεί να κάνει flash πάνω από τον W. Δεν το έκανε. Δεν το έκανε, αλλά πάλι δεν θα πεθάνει. Ο Hope πίστευε ότι έχει execute damage εδώ, αλλά δεν υπήρχε. Πάνε για τα F στο top. Δεν έχει αλογάκι. Μπαίνουν μέσα με το dive. Ένα ακόμα auto attack. First blood για τον Dog. Όχι! Με πόσο έμεινε, ρε. Παιδιά, ήταν 1 HP. Ήτανε μονοψήφιος αριθμός το HP που έζησε. Αποκλείεται. Και πήραν το flash του Junja. Οι άλλοι πήραν το flash του Rest, αλλά πήραν και 2 flash πίσω. Even trade, over the board. Όλοι κάναν τα ίδια ακριβώς summoners. 33. Λιγότερο. Oh, lol. Ήταν huge αυτό, έτσι. Δείτε εδώ. Ωραία, πάμε να δούμε πώς παίχτηκε. Παίρνει aggro Junja, πάρα πολύ σωστά. Πώς δεν σκότωσε εδώ. Oh my god. Πώς πήρε τόσο γρήγορα την μπάρα πίσω. Ναι, αν ο Doggo δεν κάνει W και βαρέσει auto attack, σκοτώνει. Αλλά έκανε W, του έδωσε τη φάπα και κατάφερε να ανέβει στο αλογάκι. Ήταν πάρα πολύ unlucky. Πάρα πολύ γρήγορο. Perfect courage calculations. Definitely a skill you need in League of Legends. League of Legends. And in life. Well, it really has you saying a lot of weird stuff when you get into abilities. Αμπατζή, δεν έχεις χρόνο, ρε φίλε, δοκίμασε κάτι. Μπορεί να σου δώσω και τίποτα πίσω. So we will postpone our 300 gold lead for Rest. Αχ, αυτό το κοτόπουλο που έλεγε ο Τσιπεράκος, ο Πιπεράκος, ρε, ποιος Τσιπεράκος. With an experience lead as well. So again, CFO initiating the lane swap less dramatically one-sided than it was the previous time, but still working out. Τσάτ, ο Πιπεράκος τριμάρει ακόμα. Να τον φέρω για κανένα στριμάκι και το πάρει για παγκόσμιο. We are going to get Maokai pressure on bottom side. So everybody still has flashes, should be fine, but ρουτάκι, δεν πετυχαίνει. Καλό, το root ήταν πάνω από το fog. Ο Kaiwing δεν είχε react. Και το kill πηγαίνει στην Νίκο. Η αλήθεια είναι πως εδώ θα πρέπει να έχεις vision. Οκ, θα έπρεπε να γυρίσεις πίσω, να βάλεις ένα wardάκι, να ξέρεις ότι ο Maokai σου έρχεται, αλλά δεν είχες ιδέα. Είχαν πάρει full έλεγχο. Και μετά ο Tarzan βγαίνει χωρίς να έχει flash. Wait, έκανε flash για να φτάσει τόσο γρήγορα. Οκ. Γι' αυτό βγήκε τόσο απότομο πάνω στον αντίπαλό του.
Από ό,τι βλέπω, ο Μπεράκος περνάει καλύτερα από εμάς που κάνουμε παγκόσμιο. Ρε, τι γίνεται. And can just go back as the camps are respawning to keep up with perfect clear speed. It's going to be good. Also accelerating him to that Bloodletters too, just to make sure that any bit of MR that comes through is shredded, whether it's the damage from Kyle or Shanks. And it's a nice start, right? They took away the Pantheon. They took away so many of the early, reliable ganking junglers. But point-and-click CC is point-and-click CC. That twisted advance paying off and Kyle, while we like to see him branching out, this is one of the downsides. Ο Ντόγκου ακόμα είναι καλά στο παιχνίδι. Εφόσον το first blood πήγε στον Kael, δεν είναι μεγάλο πρόβλημα. Εδώ το recall δεν σταματάει. Κατάφερε να φύγει και οι δύο ομάδες έχουν decent scale, αλλά θα τολμούσα να πω πως η AEL είναι καλύτερη αν φτάσουν στο late game. Τι έχουν Yunara, τι ο Maokai που είναι λίγο πιο low cost jungler, δεν χρειάζεται τόσα resources. Jungle punishment plays, especially as we are only 5 seconds away from the Void Grub fight. CFO αν περάσει την AEL πάει για finals. Νομίζω όποιος και να κερδίσει εδώ πάει για finals. Το φετινό top 4 θα είναι τρελό. Ginger θα πάρει ένα. Κρατάει smite για το δεύτερο, που σημαίνει ότι εντάξει, το objective πηγαίνει στην CFO. Ακόμα και το Tarzan να το κλέψει αυτό, πρέπει να το κλέψει και να κάνουν contest. Πήρανε. Τελευταίο match είναι BO3. Οπότε είναι τελευταίο, ναι, best of 3 για σήμερα. Certainly did, but able to secure the objective without any blood, able to get all three, which has been pretty rare. Usually, at least, you have to give up one. Now, looking at a small gold lead for AL, yes, but CFO maybe hoping to reap some of that back once they're able to get in range of those tower plates. Doggo completely unafraid. By the way, το Core Kinami δεν είναι κακό κόμπο, ρωτήστε το Sentu. Ο Sentu είναι μεγάλος φαν του Core Kinami. Επειδή είναι e-boy και παίζει Nami, αλλά αυτό είναι άλλη συζήτηση. Αβατάριου σε ρίσερι. Το αποφεύγεις. Η Νίκος του δεν έχει 6. Αν κάνουν focus στην Νίκο, εδώ πέρα θα ψοφήσει κατευθείαν. Ω, το έπαιξε πολύ καλά το flash ο Kael. Support από εκείνα που δεν είναι impostor. Sign me up. Ο Shanks ανεβαίνει πάνω, θα πάρει ένα flash και το blast cone θα σώσει τον Doggo. Εδώ κανονικά ο Kael δεν ζούσε ποτέ. Αλλά έκανε το πιο smooth flash για να φύγει μακριά. Μπράβο, μπράβο. Kyle, good flash to survive. Heal and flash used though, so it is going to be two summer spells, two doggos, both of doggos for both of Kyle's. You know, actually as well as a teleport for Shanks used there in the end too. Looks like Hope debating if he can actually recall. Likely has a bit of gold in his back pocket, but we'll need to stick around as Doggo is finally going to force that wave out. Crucially, Hope didn't burn any summoner spells, so should feel pretty comfortable in the next fight. Minute 30 away from Hextech if AL want to contest it. Okay, so Shanks, no teleport, no Τα mods με impostors. So gonna have to walk his way around Summoner's Rift like the rest of us. Just like the rest of us plebs, non-rise players. Meanwhile... Εσείς, τα best of 3s κατέληξαν να είναι πολύ πιο αργά, γενικά το βλέπετε. Μάτι μπορεί. Τσάτ, φτύστε με να μην με... Hey, φτύστε με να μην με ματιάσετε. Πάμε λίγο. Πάμε λίγο. Έχουμε κανένα emote speed. Δεν νομίζω. Between Kyle and Tarzan once again. Those two, when AL were at their peak, it is about how great they work in tandem. Τώρα νιώθω τέλεια, φίλε. Thank you, chat. Τώρα μπορούμε να δούμε game. Πέκο, θαυμαστικό results. Πάμε και εμείς ανώμαλοι. Λοιπόν, συνεχίζουμε. David, όχι ρε, έχω φύγει εδώ και 6 χρόνια. Now it was a reset as well from Hope to the bottom lane is going to get that first push out. So better overall setup around the Drake for the Rise, slow scale, ADs και οι δύο Cal. Τα lanes έχουν μοιραστεί. Παιδιά έχουν 3 voids CFO,
Το θέμα ποιο είναι τώρα, επειδή έχεις 3 voids και είσαι στο swap, μπορείς πανεύκολα να πας και να πάρεις το tower. Γιατί εδώ, αν ζωνάρεις έναν, okay, δεν χρειάζεται παραπάνω, ζωνάρεις έναν, το tower είναι δικό σου λόγω των voids. Γιατί η Yunara με 0 voids και versus Sion δεν θα κουμπίσει tower. Άρα πρέπει να αλλάξουν lanes οι άλλοι. Πρέπει να σκεφτούν να αλλάξουν κάτι. Ο Corki περνάει πολύ καλύτερα για τώρα. Και θα βγάλει και το Trinity, μια χαρά είναι. Shanks πετάει τα abilities, μπαμ. Αλλά ο Corki φεύγει back. Ο Corki δεν έχει teleport, δεν μπορεί να πάει κάτω. Εδώ ο Kled μπορεί να κάνει και κίνηση, κάτι του ζητεί καλά. Μας ενδιαφέρει τόσο πολύ ο δεύτερος δράκος που δεν πάμε να πάρουμε tower για να τον αφήσουμε. Εγώ πιστεύω ότι εδώ, αν θέλανε οι CFO να κάνουν overload το top lane, να στείλουν και τον Wukong και να μείνει πάλι πάνω, θα παίρνανε όλο το tower. Οκ, και αυτό σημαίνει πως το timer που θα παίξατε για Herald θα ήσουν ακόμα μπροστά. Θα είχες gold πάνω στον Corki για να βγάλει αντικείμενο στα καρισμένο Kalk και θα ξέρεις, να, αυτό που κάνουν τώρα. Αλλά θέλω και τον Wukong πάνω. Ήταν πάρα πολύ καλό. Τώρα όμως επειδή έκαναν delay, επειδή κατέβηκαν για δράκο, ανέβηκαν πάλι πάνω και τον δράκο που φαίνεται να τον χάσουν έτσι και αλλιώς, πήρανε μόλις ένα plate. Okay, οι AEL εδώ το παίξανε πιο προμετικά και θα πω πιο όμορφα στο τέλος. Τους βγήκε καλύτερα το fight. Okay, ο Corki έκανε reset με 3 stacks στο Kali. Yunara έκανε με 2. Ξαναλέω, αυτό συμφέρει τους AEL. Οι AEL θα το καθαρίσουν. Χάνουν κι άλλο plate. Μπράβο τους πάντως. Οι AEL δεν ξέρω πώς είχαν πέσει και τώρα στο παγκόσμιο ανέβηκαν. Κάτι τους hyper, κάτι τους έστρωσε. Any damage output that they want to have, and sadly for Doggo did just finally get the last stack on that Cole, so can really at any time go back and buy that Triforce, and he will just immediately do so. Send to what? It's a scary time to fight. If you are AL, Protobelt not completed for Kyle either. Toxic, η Nami έχει item. Η Nami έχει item, bonus damage, Liandris έχουνε, Trinity έχουνε, είναι πάρα πολύ καλά για να παίξουν το επόμενο fight. Πρέπει να παίξουν το Herald. Okay, χρειάζεται να παίξουν το Herald για να πιέσουν παραπάνω. Πώς και δεν παίζει ο driver, θα παίξει το επόμενο. Πάντα έτσι κάνουνε. Μέχρι τώρα, η ομάδα των CFO έχει 3 στα 3 Sion top lane. Okay, δεν είναι τυχαίο αυτό, παιδιά. Ο Sion είναι η αγάπη τους, μπαίνουν μέσα για dive. Και ο Shanks θα χαιρετήσει. Σύμφωνα με στατιστικές, αντίο Shanks. Boys, δεν είχε ελπίδα. Αφού έκανε flash για να φύγει στο πρώτο spin. Ενώ ο Hober Deep. Ναι, εφόσον έκανε flash και ο Wukong μπορούσε να κλείσει τον gap και να κάνει πάλι ulti, ο Ryze είναι dead. Και μου άρεσε πως το έπαιξε ο Kanavi, γιατί τον βαρούσε φάπες μέχρι να ξαναγυρίσει το Q, να τον κάνει Q και να κάνει ulti ώστε αν ο Ryze πάρει με κάποιο τρόπο κάποια σπίδα να τον ξανακάνει Q. Οκ, έπαιξε όμορφα γύρω από τα cooldowns του. Ο Kanavi. Ο Junja! Τον Kanavi έχω στο μυαλό μου που φαίνεται. Και Tarzan κάτω. Παιδιά, εγώ τον Kanavi έχω στο μυαλό μου, οκ. Μερικοί έρωτες δεν περνάνε εύκολα. It's fine. It's fine. Ωρε damage. Ωρε Corki εδώ. And I gotta say, they've just been a step ahead. CFO continue to impress. Really nice kind of. Πήρανε 2 kills και πήρανε Herald. Μόλις έφεραν λίγο το παιχνίδι στα μέτρα τους. Με αυτό το play. Πήρε kill ο Hong Q, ξαναλέω, ο Corki τώρα με την Nami κάνει πολύ damage. Actually is going to be able to sustain through a Rift Herald charge, but you only need a tiny bit extra on top of it, and they will be able to bring,
Και να έρχεται τον Νας μου κανάβι γουστάρει, αλλά το βάζει και το τονίζει αλλού. Καλά, ο Ντόγκο δεν παίζει πάλι όπως έπαιζε με τον Draven, αλλά είναι καλό game. Ο Ocean Soul είναι καλό και για τις δύο ομάδες. Το Ocean overall είναι καλό, εφόσον καμία ομάδα δεν έχει turbo burst και οι δύο παίζουν με πιο συνεχόμενο damage, το Ocean μπορεί να βγάλει super value. Τώρα θέλουμε contest. Τώρα ναι, θες contest, γιατί τώρα ναι έχεις πάρει κάποιο gold, τώρα μπορείς να φαϊτάρεις. Ο Κλεντάκος είναι μπροστά με τα Titanic Hydra, αλλά εγώ δεν βλέπω το gold lead στα αντικείμενα. Οκ, το gold lead είναι πάνω στον Sion, ο Kled πρέπει να κάνει reset φαντάζομαι. Και αν φαϊτάρουν τώρα ο Cork είναι πιο δυνατός. Είναι η ευκαιρία, εδώ η CFO μπορεί να αλλάξει τη ροή του game. Αν είμαι η AL, προσωπικά δεν παίζω τον Δράκο. Οκ, περιμένω ο Rise μου να βγάλει item, να ψιλοστακάρει το Rondo Phages, να βγάλει Yunara item. Είμαι σε ένα περίεργο σημείο, γιατί για να παίξω Δράκο πρέπει να έχω full priority, πρέπει να πετύχω 2-3 saplings με τον Maokai. Είναι πολλά που πρέπει να γίνουν και ακόμα και saplings να πετύχω έχουν νάμι για να με χιλάρει. Να βλέπεις ο Τζούντζια, χιλ. Herald Mid. Ο Maokai όμως θέλει να παίξει για το flank μαζί με τον Kled. Ο Kled έρχεται από το deep web, παιδιά, δεν ξέρω αν το βλέπετε. Μπορείτε να ακούσετε το τουρουρουρούν. Το εγκαταλείπει, δώσανε free tower. Πού σε ρε Ριούκο, τι κάνουμε παιχταρά. Καλό burst. Καλό burst, του πήρε το flash. Άντε τώρα ο Kyle να κάνει engage, αλλά μπαίνουν μέσα ρίζες. Μπαίνουν μέσα με το άλογο. Έχουν πιάσει τον κλόνο. Όλες οι ultimate πηγαίνουν στο πουθενά και μετά ο Junja μπορεί να κάνει knock-ups. Ο Flandre φλασάρει την μπούμπλα. Άρα το damage στο front line είναι πάρα πολύ. Μπαίνει πάλι μέσα ο Κανάβι ο δεύτερος. Και μπορεί να σκοτώσει και Ταρζάν. Είναι κοντά για να φάει και τον Ταρζάν. Με ένα ακόμα Q. Πεθαίνει και αυτός. Φλάντρο, επόμενος στόχος. Μόνο ο Καέλ είναι όρθιος. Και κανείς δεν πέθανε από τη CFO. Μπρο, τους έσκισαν! Τους έσκισαν! Παιδιά, παίξανε ulti Νίκο, ulti Maokai. Εγώ έκανα ulti στον κλόνο. Replay. CFO World Winners. Μα εγώ τι σας είπα, chat. Τι είπα πριν λίγο ρε φίλε. Αν είμαι η AL, τι είπα ότι κάνω. Ακούστε με λίγο. Δεν φαϊτάρω είπα. Λοιπόν, εδώ δείτε, ρίζες, Ultimate Nico, Combo Hope στον κλόνο. Και μετά ο Junja μπαίνει μέσα, πιάνει 3-4 άτομα knock-up. Και μετά δείτε το re-engage, εδώ. Boom! Σκοτώνει τον Shanks, σκοτώνει τον Tarzan. Ο Rest σκοτώνει και αυτός από το side. Πανέμορφος εδώ πέρα ο Junja, δεν πεθαίνει στο τέλος καν λόγω του αντικειμένου. Ποιο αντικειμένου, φίλε, λόγω του armor που έχει σαν Wukong, τι λέω. Είναι πάρα πολύ tanky ο Wukong σε αυτά τα σημεία του παιχνιδιού λόγω του passive του. Δεν πιστεύω ότι οι CFO το σηκώνουνε, αλλά μπορεί να πάνε top 4. That is not the damage graph I expected to see. Credit to Maokai Ultimate and AP build, but Ωραία. the damage graph that anyone's legend ever wants to Hello, see. Anaro. And that's why you go attack these Nico supports when you see them like that. I think that is a Παιδιά, big part of it. ήθελες τα και παθέστα. Because they are such a squishy champion, and if you take away their mobility, when you burn the proto belt, burn the flash, it makes it Γιατί way παίζουν όμως harder to actually get a good engage. όλοι And τόσο we've seen καλά. the fairly Μήπως ineffective ήρθε η ώρα το OPL EU και το NA is να so γίνει far ένα region και να παίζουμε μεταξύ μας για να βελτιωθούμε. Yeah, he's having an exceptional tournament. His Nico, previous to this as well as the Poppy game, both insane from him, and that's why I credit Honky with going to attack him. You force out the flash, you force out the proto belt. And again, heads up, we've seen this at MSI, we've seen this a lot in high-level League of Legends, but attacking the cooldowns, using your strength not just when it comes to grouped Τώρα up τους σπάσαν το 5v5, soul but stacking. actually using Οκ, those strengths τους to get σπάσαν the τα little μούτρα. advantages Η that Aurora make πηγαίνει those κανονικό build games με happen. Shadow And then Flame. they Ναι have ρε other, φίλε. layers to go with. Junja Οχ, on the Wukong. κάτσε ρε, ο Βάγκος έκανε sub πριν 7 λεπτά και δεν πήρα χαμπάρι. Βάγκο, είσαι ακόμα εδώ. AL tried to turn it. Πότε έκανε sub και δεν το πήρα χαμπάρι. Big team fight for CFO has resulted in
Βάγκο, αν είσαι εδώ, ευχαριστούμε πάρα πολύ, boy, για τους 21 μήνες. Δεν είδα τίποτα, δεν με ενημέρωσε κανείς. Ήμουνα locked in στο παιχνίδι. Έφυγε, νόμιζα ότι τον εγκατέλειψα, τον αγνόησα. My bad. Brother, Tsunami έχει καλά αντικείμενα, μ' αρέσει. Ο Corki έβγαλε upgraded botes, το lead του πήγε εκεί. Ο Wukong με 2 items. Ωραίος το 22, 1100 HP με τον Sion. Too much. Το HP που έχει μπορεί να μπει μπροστά και να τανκάρει για πάρα πολλή ώρα. Μπορεί να μπει μπροστά στο Rise, μπορεί να μπει στη Yunara. Δεν τον σκοτώνει τόσο εύκολα η Yunara. Ο Corki εδώ κάνει zone. Μπαίνει μπροστά και με το E μπορεί να κάνει τόσο δουλειά γιατί έχει την άμυ. Ριζότο! Οκ, το cleanse. Ο Sion κυνηγάει τον Gled. Παίζουν Need for Speed και όχι League of Legends. Ο Flandre πέφτει από το άλογο. Και μετά μπαίνει μέσα στο Hong Q. Καρφώνει όμορφα. Μπορεί να ξαναμπεί στο ulti του, όχι, αλλά θα πεθάνει εδώ. Σωστά. Ζει ακόμα. Για κάποιο λόγο δεν έχει πεθάνει. Μπορεί να φύγει μακριά, του έχουν δώσει το heal. Αλλά μπροστά πεθαίνει ο Ντόγκο. Ο Shanks τολμάει και μπαίνει μέσα στο αντίπαλο tower. Αλλά το tower, όπως είπαμε, του κάνει damage. Βοηθάει για να πέσει κάτω. Ο Tarzan μπορεί να πιέσει με το smite. Αλλά εδώ με ένα bonk του κάνουν slow. Μπαίνει μέσα η bubble, αυτός φλασάρει. Ο Junji ασπινιάρει. Μπορεί να δώσει το dash και να πάρει το kill. Εδώ είναι που οι CFO για άλλη μια φορά παίζουν αριστοκρατικό League of Legends. Χάρονται μόνο τον Doggo. Αλλά εγώ είχα δει μια ταινία από όταν ο σκύλος πέθανε, το αφεντικό του απλά σκότωσε τους πάντες μπροστά του. Κάτι τέτοιο βλέπω και τώρα. Μπράβο! Ο Shanks δεν ξέρω γιατί πήγε στο tower. Ο Shanks εκεί πέρα αρρώστησε. Άρα δώσαμε John Wick reference. Καλό ήταν αυτό. Δεν ξέρω πώς έσκασε έτσι. Καλό ήτανε. Hello, Unique. Η T1 είναι 1-1. Η CFO είναι από το LCP και το Βιετνάμ συγκεκριμένα. Δείτε εδώ, δηλαδή και ο Hong Q, δεν ξέρω πώς ζει εδώ. Οκ, γιατί τρώει ultimates, τρώει damage, γίνεται invisible. Δεν τον σκοτώνουν τα wet και αυτό το site δεν παίζει να βοήθησε. Και μετά ο Shanks που πάει! Δαιμόνισε, οκ, αυτό νομίζω σημαίνει δαιμόνισε. Hello, Ράχα. Α, ναι, Ταϊβάν είναι, όχι Βιετνάμ. Ω, παίζει και στο βίντεο μου χθες να είπα Βιετνάμ. Δεν πειράζει, chat. Το πολύ να με πούνε ρατσιστή. That the damage from Tarzan and Kyle on one flank isn't enough to kill him, so he is in the face of that Maokai at the start, laying down damage, and now it's starting to feel like AL, this one has just gotten away from them. That's exactly it, Dracos. The coordination from CFO is much better than the coordination we're seeing from AL so far in this game. I mean, I also just... Δεν πειράζει, παιδιά, από όπου και να είναι, είναι από χώρα που δεν θα έπρεπε να στον πάρουν τους πάντες. Ταϊβάν δεν έχει κόντρα και με Κίνα. Νομίζω κάτι υπάρχει μεταξύ τους, ναι. Sometimes you see Aurora and you don't entirely understand why this champion is so powerful and so high prio. This is not one of those games. This man is getting summoner spells left and right. It feels like his ulti is always off cooldown. For AL, I'm not quite sure how they're going to approach this Baron, but if they let it go, the game might just not have anything left. Μάγκες, τώρα τι γίνεται εδώ, ρε. Τι γίνεται εδώ. Εμένα μου αρέσουν πάρα πολύ τα builds που έχουν πάει CFO. Γιατί έχει πάει damage build η Aurora. Ο Corki θα πάει με το lethality για να βγάζει damage. Βλέπει ότι οι αντίπαλοι δεν έχουν καθόλου armor. Οπότε το lethality στο collector μαζί με το armor red του E δημιουργούν μια πολύ καλή κατάσταση για να κάνει σχεδόν true damage. Ο Wukong δίνει armor pen με το Q, μην το ξεχνάμε και αυτό, και ένα κλιβεράκι τώρα θα ήταν πραγματικά ιδανικό. Αλλά οι AL έχουν πολύ καλό fight, τα abilities τους πηγαίνουν συνήθως στον αέρα, αυτές οι ρίζες δεν έχουν βγάλει value, αυτός ο Rise δεν έχει μπει μέσα στα fights. Και ο Kled σίγουρα δεν έχει δουλέψει στο side, είναι στο 0-2-1, πίσω στα CS. Όχι, πάνε στα CS.
the Corki for him, and it really was very good to see here from CFO. Really fun to watch. Let's see if they can do similar things around the Baron. They've been able to LCP και LPL τι σημαίνουν. LPL θα πει League of Legends Pro League, το LCP θα πει κάτι. League of Legends Championship Pacific, okay, καλά το θυμάμαι. Λοιπόν, Δράκος, 3 λεπτά. Δεν μας ενδιαφέρει καθόλου. Baron, μας ενδιαφέρει πάρα πολύ. Ο Τζούντζα εδώ πάει να κάνει το mistake. Και χθες το έκανε αυτό, ρε φίλε. Και χθες μόνος του μπήκε μέσα στο αντίπαλο jungle για να κάνει λίγο περιοδεία. Αλλά δεν δουλεύει. Μόλις πάρουν τον Baron CFO, το game λύγει. Και το κακό είναι ότι οι Anyone's Legend δεν έχουν καν το δικαίωμα να πάρουν soul από τώρα. Πρέπει να περιμένουν 2,5 λεπτά να βγει ο Δράκος, να τον σκοτώσουν, να περιμένουν άλλα 5 λεπτά, να τον σκοτώσουν και τότε έχουν soul. Για να πάρουν win condition. Ενώ όσο γίνεται αυτό, έχουν στακάρει 2 Ocean Drakes CFO, που σημαίνει πάρα πολύ καλό sustain. Ο Doggo εδώ προσπαθεί να κάνει poke. Το poke πηγαίνει πάνω στον κλόνο και δεν είναι αυτό που πραγματικά θέλεις, αλλά αυτή η ρουκετούλα μια χαρά value έβγαλε. Clearing the ward while the rest of the CFO are starting the objective back up again. Honkyu threatening the flank. Τι κάνει πίλε, έχουν αφήσει τον Τζούντζια να κάνει μόνος του το objective. Κρατάνε τα waves. Θα μπορούσαν να φορσάρουν και λίγο πιο hard. Οκ, τώρα μιλάμε για μια κατάσταση όπου θα μπορούσαν να φύγουν ευθεία, να βάλουν τον Corki να πιτσιλήσει λίγο και μετά η Aurora να έρθει με το Shadow Flame και να πάρει τα kills. Ο Sion σου καθαρίζει, αν δούμε λίγο τα gold, πολύ πιθανό να έχει τρίτο item στη βάση. Αν και έχει upgraded botes, αλλά αν έχει Jaxo εδώ είναι huge. Έχει Jaxo. Εδώ γιατί παίζει front lane. Έχει flash cleanse Nami ρε, το κάνει επίτηδες. Αν μπεις πάνω του, ποιος θα μπει πάνω του, Maokai. Θα τον τραβήξει και μαζί θα τον κάνουν burst. Παίζει με 0 tanky items. Γιατί εδώ το πρόβλημα είναι ότι ναι, ο Doggo παίζει μπροστά σου. Τι μπορείς να κάνεις γι' αυτό. Λοιπόν, παιδιά, με το πώς παίζει ο Rest και επειδή έχουν πάρει και τον Sion, θα μπορούσε να παίξει και στο επόμενο game ο ίδιος. CFO are certainly but you imply that they're front runners. And honestly, again, I think that you can cast like these 2-0s. You're in a Swiss situation. You can get favorable draws. And CFO, they beat T1. First match was favorable, right? It was a pretty easy match for them. This match is supposed to be incredibly hard, but they are making it look easy against AL, who've been ξεκινάει το Force. them the best performing team. Οι άλλοι έχουν πάρει Vision. Τώρα εδώ μπεϊτάρουν cooldowns, είτε είναι το teleport, είτε είναι οι ρίζες Maokai. Ένα από τα δύο θέλουν να τα πάρουν σίγουρα. Okay, λογικά μόλις τα πάρουν θα δούμε μικρό disengage ή θα δούμε να γυρνάνε πάνω για να παίξουν το fight. Αλλά οι AEL το παίζουν στα όρια. Αφήνουν τον Baron να πέσει πάρα πολύ low. Μήπως και ο Maokai πάει για 50-50, παιδιά, πάει 50-50. Είναι πάρα πολύ low ο Baron. Κάνουν turn όμως. Okay, βλέπουν teleport. Turn στο teleport με τον knock-up, αλλά μετά μπαίνει μέσα ο Τζούντζια. Πιάνεται από τον knock-up. Ο Τζούντζια μπορεί να πέσει κάτω. Αλλά χρησιμοποιεί τον κλόνο και με τον κλόνο μπορεί να κάνει extra knock-ups για να δώσει χώρο στην ομάδα του. Βέβαια ο Doggo δεν σκοτώνει τίποτα. Και αυτή η ρουκετούλα στο χ. Ήτανε close. Εδώ έσπασε λίγο το focus γιατί γύρισαν περίεργα αλλά damage βγάλανε. Oh, nice. Ωραίο tempo stop. They know that Tarzan needs to reset, but do they feel like they have the damage to burst this down quick enough? The answer is yes. They feel like it, but is it true? Ryze has Realm Warp. Ryze has Realm Warp. He could Realm Warp his team closer. Betting a ton on this What? play. Okay, για μια στιγμή σκάλωσα επειδή είχα κοιτάξει το chat και λέω τι κάνει αυτός. Ο Tarzan είναι close. Έχει το flash, μπορεί να μπει μέσα στο pit. Όλα στον Maokai που κλέβει τον Baron. Ο Kyle θα πέσει, ο Tarzan θα είναι ο επόμενος και μετά το fight είναι στα χέρια του Shanks. Προσπαθεί να βγάλει damage. Κάτι κάνει με τον Kled να παίρνει το shutdown και μετά ο Rest να τρέχει. Το βάζει στα πόδια. Φλασάρει μέσα ο Flandre, θέλει τον Doggo. Ο Capwing μπορεί να στοχεί το ultimate που πιάνει το Bubble. Και ο Shanks επιλέγει να ακολουθήσει το Ward να μπει μέσα πάνω στον Doggo και να κάνουν το damage να πάρουν το kill. Honkyu δεν έχει damage. Ο Rest φλασάρει για να πάρει τον Hope. Μία φάπα, ένα kill και ένα όνειρο. Συνεχίζουν να υπάρχουν, παιδιά. Ο Honkyu είναι αόρατος. Έχει το burst! Έχει το burst! Έκανε teleport!
Έκανε teleport ο Shanks, δεν ήξερε τι έρχεται, θέλει να φύγει. Αλλά ο Hong Q μπορεί να πάρει το ace, όλοι οι Baron είναι κάτω. Οκ, δείτε τι γίνεται. Πήραν τον Baron, μπορούσαν να ζήσουν. Μπορούσαν να πάρουν Baron και να μείνουν με 3 άτομα να έχουν Baron πάνω τους. Αλλά παίξαν το fight και το πλήρωσαν. Η Aurora έχει κάνει ulti πολύ πιο νωρίς, ρε. Δεν το έκανε εδώ. Έχει και vision. Αποκλείται να κάνει 500 damage στο Q. Πεθαίνουν γρήγορα, αλλά και οι άλλοι είναι low. Δηλαδή ο Hope εδώ μπορεί να βαρέσει, ο Shanks. Να, εδώ μπορείς να φύγεις. Εδώ μπορείς να το βάλεις στα πόδια. Πήρες Baron. Αλλά φλασάρουν μέσα. Παίρνει double kill ο Flandre. Θα πεθάνει εδώ από το Hong Q και οι άλλοι κάνουν τρομερό commit πάνω στον Doggo και ο Doggo τους αφήνει low. Ώστε μετά όσο είναι να φλασάρει, να πετσοκόψει. Εδώ ο Hong Q μαζεύει καραμελίτσες και βλέπει τι γίνεται, ξέρει που είναι ο αντίπαλός του. Λοιπόν, έκανε TP γιατί είδε ότι στην πάνω λωρίδα κάνει TP ο Sion και τον κλείνει. Οπότε λέει θα κάψω TP για TP. Παιδιά, αυτό είναι το build στην Aurora. Όσοι πηγαίνουν άλλο build είναι καξ. Τέλος. Hope is getting stronger and stronger. Armor pen there. Shanks needs to finish that Zanya's. Already used the Seekers in a previous fight. Despite them getting the Baron, it does just alleviate some of the gold. It doesn't put AL in a commanding state. Ρε του CFO, ρε του CFO. Grubs, all the Drakes. CFO in a dominant position, but AL found one way back in. Perhaps they can find another. Να μου εξηγήσει κάποιος δήμονας για άλλη μια φορά πώς ακριβώς αυτές οι ομάδες κάνουν upset στο upset. Καλά, δεν τελείωσε ακόμα. Οκ, έχουμε δρόμο. Ακόμα και το game αυτό να πάρουν, υπάρχει κι άλλο game μετά. Sion συν 1750 HP. Οκ, έχουν πάρει τα πάντα. Η AL κερδίζει στο deep late game, παιδιά. Αν πάει deep late game το παιχνίδι και κλείσουν τη διαφορά στο gold, δεν έχει σημασία διαφορά. Δηλαδή θες ένα ακόμα item στον Hope, ένα ακόμα item στον Rise. Ο Kled είναι σε πάρα πολύ καλό σημείο. Ο Kled είναι fed. Οκ, ο Kled έχει 4 items. Όχι. Εγώ έπεσα. Was never a question. After that, there was a huge fall off. So many players ended up going to the LPL. But now, the resurgence, the level of this team, undeniable. Κουβαλάει ρε φίλο Flandre. I would venture to say. Τι γίνεται ρε? Μας ρίξαν το stream. Ναι, παιδιά, έχει θέμα το feed. Δεν ξέρω, πάω να δω αν το έχει και το stream της Riot. Μήπως αλλάξουμε κατευθείαν. Να πάμε να το δούμε από το stream της Riot. Να δω. Καλά, και το ίντερνετ μου περίεργα κάνει. Δεν μου ανοίγει καν το Chrome. Όχι, παιδιά, είναι το feed που μου έχει στείλει Riot. Τι γίνεται, ρε? Α, καλά, δεν μπορώ καν να ανοίξω το site στο Chrome, έτσι. Τσάτ, δεν μπορώ να ανοίξω καν το site στο Chrome. Τι γίνεται? Αλλά το OBS δουλεύει. Εδώ το αφήνουμε ανοιχτό. We're good. Πάτα Alt F4, Νίρο. Δεν χάσαμε κάτι, έτσι, μια χαρά είμαστε. Νομίζω ότι έληξε, θα ήθελες να είχε λήξει. Είσαι πίσω πολύ. Παιδιά, είμαστε κυριολεκτικά 20 δεύτερα πίσω από το stream της Riot. Τι εννοείται είσαι πίσω πολύ?
20 δεύτερα πίσω. Τρολ, δεν κόλλησε κανείς ρε. Το stream το τέτοιο κόλλησε της Riot, όχι εγώ. Το feed που δίνει η Riot στους co-streamers είναι 20 δεύτερα πίσω. Ο Kaidrel, επειδή είναι μάγκας και έχει 100.000 views, βλέπει από όπου θέλει. Μπορεί να είναι και στην αρένα και όλος να το βγάζει βίντεο με το κινητό του. Εμείς δεν είμαστε στην αρένα, δεν είμαστε μάγκες. Αυτό που μπήκαν εδώ, καλά είμαστε παιδιά, τώρα παίζει. Με τον Ibai, ίδια σέκης ακριβώς. Ναι, ρε, σας λέω απλά ο Kaidrel βλέπει από το Twitch. Που κανονικά δεν πρέπει να βλέπεις από το Twitch αν είσαι co-streamer στα Worlds. Σου δίνουν δικό τους feed. Αλλά ο Kaidrel έχει δική συμφωνία. Και η συμφωνία λέει πως οι AEL θέλουν να παίξουν fight. Δίνουν τα χέρια και ανταλλάζουν μερικά cooldowns χωρίς η ιστορία να εξελίσσεται. Αλλά wait, ο Hongkyu έχει κέφια. Μπαίνουν μέσα το αυτοκίνητο. Πέφτει στον Hope! Τον πάτησε. Hongkyu, μπορείς να πάρεις kill. Του φλασάρουνε. Αλλά το Zonias είναι καλό. Ρουφάει πάρα πολλά cooldowns και έχουν πάρει 2-3 kills. Ο μόνος που έχει μείνει το Tarzan. Και θα πέσει και αυτός. Και ο καημένος ο Flandre φορσάρει στο 1v5. Πάλι ο Doggo μπορεί να πάρει quadra. Ο Κόρκιο πλύζει. Πυροβολεί. Και απλά ρίχνει την AEL στο 0-1. Oh my god. Οκ. Αλλά πάλι quadra. Πού είναι τα pentakill? Μάγκες μου, πού είναι τα pentakill? Τρομερή CFO. Οκ, τι βλέπω, τι perform είναι αυτό? Τι hyper performance είναι αυτό, μπράβο! Σάτε ένα κλαπ για του CFO, τρομερή. Incredible start. Let's send it over the 80. What did you guys think of that one? Were you impressed? Πού είναι το κλαπ το emote, ρε? I think it's a very sad day for the LPL so far, but wow! CFO coming in clutch here in game. Τι ομάδα είναι αυτή, ρε? Τι ωραία ομάδα είναι αυτή. Θα γίνει ο Ταϊβανέζος. Ο Doggo είναι redemption arc μετά από το LPL. They do. And it's funny too because when Res came in, they thought like, we'll leave the Scion open. It's not going to be a problem. It was definitely Νομίζω ότι ο Scion πρέπει να αρχίσει να μπαίνει στο ban list. Γιατί θα είναι η πρώτη φορά όπου θα παίξουν χωρίς Scion η CFO. Τώρα έρχεται εντυπωσιάζει γιατί παίζουν με 6 παίκτες σε CFO. Είναι 6-man roster. Παιδιά, σας έχω μία έκπληξη. Και η έκπληξη είναι ότι ο Kiski έκανε sub για ένα χρόνο. Wait, δεν ήταν αυτή η έκπληξη, αλλά πάλι κατάλαβες. Kiski, ευχαριστούμε πάρα πολύ για τους 12 μήνες. Boy. Οκ, καλώς ήρθες στο stream. Enjoy. Πάρε και τον badge σου. Παιδιά, όσοι έχετε κάνει sub αυτό το μήνα, έχετε ένα υπέροχο World's Badge δίπλα από το όνομά σας. Χρησιμοποιήστε το. Λοιπόν, και ανοίγω και το giveaway. Οκ, ήθελα να πω ότι ανοίγω το giveaway. Αυτή ήταν η έκπληξη. Γιατί έχασε. Εγώ βλέπω ότι όλοι χάνουν από αυτούς. Το Need for Speed moment, ναι. Κοίτα, είναι πολύ πιθανό να βάλουν driver τώρα. Αυτό κάνουν πάντα. Αλλά ξαναλέω, επειδή ο άλλος έπαιξε Scion, μπορεί να μείνει και μέσα να παίξει κάτι άλλο. Τι! Χύσατε! Τώρα παιδιά, τον λένε ατυχήσατε ή τι χύσατε? Δεν ξέρω, δεν είμαι σίγουρος. Αλλά είναι εδώ με τους 3 μήνες. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, boy! Ξεκίνησε και το τρένο, θα τρελαθώ. Thank you, boy, thank you. Welcome. Λοιπόν, μόλις τελειώσουμε με Worlds, παίζουμε το καινούριο Pokemon Legends ZA σε πρώτη πανελλήνια τηλεοπτική μετάδοση στον κόσμο. Οκ, να είστε έτοιμοι. Και μετά έχουμε Los Ratones στις 7. Οκ, έχουμε τα ποντίκια στις 7. Ωπα ρε, εγώ βίντεο τι ώρα θα κάνω για αύριο? Μήπως να κλείσω?
And this felt like the moment because you got the steal. The crowd here went nuts as that steal went through. But it was this overreach from Flandre here that actually ended up causing it. Because Flandre, watch here as he goes for the Q. He ends up missing it between. Έχεις παίξει Little Nightmares. Το 3 όχι, θα το παίξω. Και έχω και ένα ακόμα για να τους κάνουμε, για να κάνουμε giveaway. Ταϊβάν ή Βιετνάμ. Αύριο τι ώρα? 11 πάλι. 11. Εντάξει, θα σκυπάρουμε, όχι θα σκυπάρουμε το κλιπάκι, θα φτιάξω πιο αργά το κλιπάκι για σήμερα. Ας ελπίζουμε οι Los Ratones να μην παίξει τεράστια games, να τελειώσουμε νωρίς. Παιδιά, οι Los Ratones με ποιον παίζει καν? Έχω μπερδευτεί. Με τους Galleons. Λέτε να μην το δείξω. They knew all along, and they're about maybe to restore pride for their region because the last time an APAC team made quarterfinals was Flash Wolves versus AHQ in 2015. Το σκέφτομαι. Θα παίξουμε Pokemon σίγουρα και μετά βλέπουμε. LFL 2 νομίζω είναι οι Galleons. Ένα είναι η KCB. Ήθελα να μην δείξεις γιατί θα πάει πάρα πολύ αργά και θα πρέπει να στριμάρω από τις 11 μέχρι τις 11 και αύριο έχουμε πάλι stream και θέλω να κάνω και τα βιντεάκια μου για το παγκόσμιο. The early game looked great for them, specifically for Flandre. Flandre is getting punished heavily because of the lane swap. So that's something they're probably going to focus on. The fact he was able to survive the Ταρζάν, μη γελάς, φίλε, θα παίξουμε ξύλο, έτσι, μόλις χάσαμε. Ούρε, έχω και εγώ μπανάνα, πρέπει να πάω να πάρω. It was a very, very slow early game, and it didn't really feel like AL were able to find any success on the dives, on the plays. It just wasn't quite working, so I think they need to find a little bit more of that early game aggression if they hope to try and take down CFO. Το γυρίζουν οι άλλοι. Πιθανότατα, αλλά φάνηκαν πολύ δυνατοί οι CFO. Σήμερα δεν ξέρω, είναι περίεργη μέρα σήμερα. Right after this. Πάμε για διαφημίσεις, boys. Πληρώνουν άτομα να τους ανοίγει την μπανάνα. Μπορεί ρε φίλε να είναι ο προπονητής και να σου λέει έλα αγόρι μου να σου ανοίξει την μπανάνα. Λοιπόν, by the way, παιδιά, τώρα που έχει break, ξέρετε τι θέλω να συζητήσουμε. Βγήκανε κάτι streamers στην Αμερική και έδειξαν πόσα λεφτά βγάζουν από το Twitch και το YouTube. Οκ. Και ο XQC είπε ότι έδειξε κάποια λεφτά που έβγαζε και ήταν μέρες που είχαν φύγει από τα Prime του, ρε φίλε, που είχε λιγότερα views από τότε που είχε τα 70k. Και έβγαζε πόσα λέτε την ημέρα. Δηλαδή πόσα λέτε να βγάζουν οι top streamers την ημέρα. Γιατί το ήξερα ότι είναι πολλά, αλλά δεν περίμενα ότι είναι τόσα. Οκ. Έβγαζε μόνο από το Twitch $45,000 τη μέρα. Οκ, όπου τα 35,000 ήταν διαφημίσεις. Οκ, αυτό είναι παρανοϊκό. Οκ, μιλάμε μόνο για subs και διαφημίσεις. 45,000 τη μέρα! What? Έξω είναι αλλού. Μα όλοι οι top streamers βγάζουν τόσα. Οκ, αν έχεις... Δηλαδή, αν είσαι και dirty και παίζεις συνέχεια διαφημίσεις και βάζεις να παίζεις 4 διαφημίσεις την ώρα. Οκ. Ο XQC αυτό το έβγαζε παίζοντας 3 λεπτά. Που 3 λεπτά είναι μία διαφήμιση την ώρα. Αν το βάλεις 4, μπορεί να βγάζεις 100,000 τη μέρα. Δηλαδή αυτό πώς γίνεται να είσαι streamer που βγάζεις ρε φίλε 3 εκατομμύρια, δεν ξέρω κι εγώ τι, 10 εκατομμύρια το χρόνο και να λες παιδιά κάντε sub. Που υπάρχουν κάποιοι, οι καλοί streamers λένε chat μην κάνετε sub, δεν χρειάζεται, οι μεγάλοι. Αλλά είναι παράνοια.
εκατομμύρια. Και στην Ελλάδα δεν έχουμε ads. Φέρτε μου διαφημίσεις! Με πιο πλούσιος από όλους. Ο XQC είναι πλούσιος, αλλά δεν έχει να κάνει με το streaming. Ο XQC είναι addict, παίζει στοίχημα, καζίνο και όλα αυτά. Έχει πει και ο ίδιος ότι έχει χάσει πάνω από 100 εκατομμύρια στο καζίνο. Σπίτι πώς θα ρε, όλοι αυτοί είναι huge. Αλλά ξέρετε, πού ήθελα να καταλήξω. Πώς γίνεται να είναι ένας άνθρωπος, δηλαδή αυτός ο άνθρωπος τι θέματα έχει, να βλέπει έναν streamer με 80.000 views και να του κάνει donate 10 ευρώ. Πας. Καλά, υπάρχουν άλλοι που κάνουν 1.000 ευρώ. Δηλαδή για αυτούς είναι σαν καραμέλες. Εκεί θέλω να καταλήξω. Αν τους κάνουν donate 5 ευρώ είναι σαν να τους δίνεις μια καραμέλα. Απλά για να παίξει το alert. Είναι τρελό. Ποιος είναι ο καλύτερος speed guy σε NAT, δεν βλέπω κανένα από τους δύο. Δεν βλέπω κανένα από τους δύο. Μια καραμέλα από εδώ, μια από εκεί, άνοιξες μαγαζί. Κάπαρε, δηλαδή τώρα εντάξει ο άλλος να βγάζει 1.000 ευρώ donate την ημέρα, δεν είναι τίποτα. Να βγάζει 5.000 ευρώ, δεν είναι τίποτα για αυτόν. Αλλά επειδή οι άλλοι τα στακάρουνε, τώρα αν νιώθεις την ανάγκη να δώσεις σε κάποιον που έχει τόσα, εκεί είναι το weird. Απλά το ποσό είναι συνταρακτικό το ποσό. Και σκεφτόμουν τώρα που θέλω να το γυρίσω, ότι ο Κάιντρελ, αν ο Κάιντρελ κάνει ένα μάραθον, σάμπαθον για 1 μήνα, μη ειρωνικά, μπορεί να βγάλει τα λεφτά για το LEC. Για να αγοράσει spot στο LEC. Αν κάνει ένα μάραθον όπου θα τρέχει όλη μέρα και τους πει μάγκες, θα το πήξω στις διαφημίσεις. Θα το πήξω τον μάραθον, θα παίζουν 4 διαφημίσεις την ώρα. Και όποιος θέλει να κάνει και sub, κάνει sub. Για να βοηθήσει για να πάρουμε το slot, μπορεί να πάρει slot για το LEC. Οπότε θα ήταν κάτι που θα μπορούσε να κάνει. Πώς θα για να πεις, εγώ σου πω, θέλει 10 εκατομμύρια. Είναι πολλά 10 εκατομμύρια, δεν λέω. Αλλά εφόσον έχει sponsors, που θα βάλουν και αυτοί κάποια λεφτά για να μπει LEC, να τους έχεις main sponsors. Και έχεις και τη δυνατότητα να βάλεις τόσα λεφτά μόνος σου, αλλά από την άλλη θέλεις να βάλεις τόσα λεφτά μόνος σου. Γιατί είναι και ρίσκο. Γιατί είναι λεφτά που ρε φίλε, εντάξει, έχω 10 εκατομμύρια να τα δώσω για να μπω LEC, να τα κρατήσω και να τα βάλω από ταμείευση, να τα έχω τράπεζα για τα παιδιά μου. Είναι και αυτή η ερώτηση μετά. Το 2016 πάμε να παίξουμε ένα online τουρνουά, χαλαρά με τους φίλους μου σε net. Μπαίνουμε lobby και βλέπουμε στην αντίπαλη ομάδα INS, Nero, Punisher, Haru. Για κάτι άλλους Challenger Masters τον ήπιαμε. Τι θυμάται αυτός ρε. Ο Pro θυμήθηκε το παλιό το lore. 2.16. Τι μπορεί να παίζαμε τώρα. Κανένα ESL παίζει να παίζαμε τότε. Το έχω screenshot. Στείλ το screenshot. Send it. Όπως θα βγάζει ο Κάιντλ με 120k, άσε. Δεν θες να ξέρεις. Θα τρομάξεις. Ο Πουρκούρης έκανε 245 μπιτάκια. Thank you boy. Για τα 2.45. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Όχι, παίζει να το κρύψε, έμεινε εδώ πάνω. Το εκτιμώ απίστευτα. Θες να κάτσω να κάνω 10ωρο, Θες να κάτσουμε να φτύσουμε αίμα εδώ πέρα. Και μετά να κοιμηθώ κατευθείαν. Instant sleep. Αλλά thank you. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Παιδιά, εννοείται πως στην Ελλάδα θα δούμε ποτέ ελληνικό roster, το ξέρουμε αυτό. Never. Getting through the 2-0 bracket is not that easy. It's absolutely not. And I think this is kind of one of the things that is there's so much pressure. Στο έστειλα Insta. Το λες, τώρα εγώ θέλω να πάω να το δω αυτό. Μου κίνησε το ενδιαφέρον.
you don't get to fall down. You don't get to go, oh, BO3 or whatever. You kind of have to look at the LPL together. And if the LPL is falling, all LPL fans are upset. They need someone who can wave that banner, who can carry this region to a finals, to a trophy. Παιδιά, ισχύει, το έχει σε screenshot. Δεν θυμάμαι ποιοι είναι αυτοί με τα account. Εγώ γιατί είμαι D2. Μα την Παναγία, όλη η ομάδα μου είναι Challenger και εγώ είμαι D2. Γιατί? Κάτι έχει πάει λάθος. Σε ένα παλιό τουρνουά. Absolute, έγινε boy, θα σου στείλουμε. Δείξε φώτο. Μετά, τώρα πήγαμε εκεί. Κάτσε να τελειώσουμε εδώ πέρα. Γεια στάκα να τελειώσουμε εδώ πέρα. Λέτε να πάει 2-0. Εγώ περίμενα ότι αυτή η σειρά θα πάει 2-1. 2. Πουθενά, λογικά ήταν μπαγκαρισμένο Challenger θα ήμουν. Το 16χρονο ήσουν τότε, ναι ρε, ήμουν ο Faker. Λοιπόν, πάμε να κάνουμε λίγο focus στο draft και συνεχίζουμε μετά, οκ. Πολλά είπαμε. Wait, τα άφησαν ο Ριάννα στον Shanks. Είναι δυνατόν. Ωραία, εδώ είναι που θες να πάρεις Jarvan. Εδώ είναι που ξέρεις ότι το Jarvan είναι το σωστό pick, αλλά μπορεί να πας και Vi. Ή και να πάρεις Rakan. Όχι τώρα, μπορείς να πας Rakan στο 3. Pantheon για τον Jungia. Φοβούνται πολύ τον Pantheon του Tarzan. Και τόσο πολύ όπου τον κρατάνε εκτός. Εδώ οι παιδιά είπαμε, επειδή πήρανε Sion και κέρδισαν, είναι πολύ πιθανό να ξαναπαίξει ο Rest. Μόνο και μόνο λόγω αυτού. Άδος και ο Zinzao, δικό μας παιδί ο Zinzao. CFO Greek Fan Club, είμαστε εδώ. Μπορεί. Αν συνεχίζουν να κερδίζουν, θα μας κερδίσουν και εμάς. Τις καρδιές μας. Let's get back to regular skirmishing though. Leona and Zin. A jungle support that you know well. The Leona. Okay, να το Leona τώρα για τον Kael. Ωραία, αν πάρει Ακάλι ο Hongq είναι insane. Πριν έπαιξε πάλι ο Rest και έπαιξε τρομερό Sion. Μιλάμε για καλό perform. Πήρε Ακάλι. Πήρε Ακάλι, φίλε, το 18χρονο στο παγκόσμιο παίρνει Ακάλι μπροστά στον Shanks. Που είναι και καλό deny. Γιατί το παίζει και ο Shanks. Kill pressure μετά το 6. Υπάρχει και αυτό, μπορείς να κάνεις πραγματάκια. Μ' αρέσει, μ' αρέσει. Absolutely. Level 6 the terrifying point. If you are flashless in that 1v1 matchup, you are not making it out alive. That said, AL, it's stock standard, but it's solid. It's powerful. Tarzan, if you get a lead on the Zin, similar to the Pantheon that we see for Junjo on the opposite side, this is a champion that can take over the game. The downside is... Κάνουν ban Galio για το top lane. Μπορεί να κάνουν ban και Ornn για τον Flandre για να βγάλουν τα δύο counter matchups, τα οποία έχουμε δει πάρα πολύ να παίζονται. Δεν έχει ban ο Sion. Ban είναι. Πρέπει, δεν κάνουν ban Ambessa, παιδιά. Θα χάσουμε το... Ο Azir είναι permaban. Δυστυχώς η σωστή επιλογή για τα bans ήταν ο Azir. Και ο Flandre έχει περίεργο champion που θυμίζεται για το πόσα διαφορετικά picks μπορεί να παίξει. I guess York is hard when you are playing towards Pantheon Global and stuff, though. It's kind of annoying there. So they banned. Κάτσε ρε, η άλλη κρατάει πανό CFO, αλλά έκανε καρδούλα στον παίκτη της AL. Δεν καταλαβαίνω τι γίνεται. Τι περίεργα είναι αυτά.
Γιατί μπανάρουν εγκάλιο, γιατί είναι counter pick στον Rumble, όπως και ο Ornn. Οπότε αυτοί οι δύο θα μείνουν εκτός. Alistar είναι μετά η επιλογή. Και μαζί με τον Alistar φοβάσαι κάποιο άλλο support. Η Leona είναι καλυμμένη. Είναι καλυμμένη στα υπόλοιπα supports. Το ρελάκι δεν το βλέπουμε τόσο καθόλου. Το Rakan θα είναι ok. Το Nautilus είναι ok. CFO είναι τα Ivan, ναι. Οκ, Ζάγια και απειλής με Rakan στο 5. Αλλά δεν έχει σημασία γιατί έχεις δει το support. Θα δεις το AD περισσότερο να δεις αν χωράει ο Rakan για να παίξει τα trades. Αλλάζουν σε Brom. Αλλάζουν σε Brom. Ρίχνουν το engage potential που έχουν για να πάρουν Brom και να παίξουν defensive. Ενδιαφέρον take αυτό, παιδιά, γιατί τώρα μπαίνουν δύσκολα. Γιατί έχουν Rumble, Pantheon, Akali και πρέπει να πας ήδη σε melee range για να ξεκινήσει το fight. Αλλά τι AD carry θα πάρουν. Τους χάνει η AEL με το σταυρό της. Είμαστε στην Κίνα, παιδιά, οπότε οι Κινέζοι έχουν λίγο παραπάνω fanbase. Ο Hope θα πάρει Ziggs. Οκ. Κολλάει η Αμπέσα που έχει armor pen μέσα από το ulti της. Ziggs για να τιμωρήσει τα Melis που έχουν πολύ καλό κόμπι. Άλλοι έχουν 4 Melis. 4! Και εσύ έχεις 5 picks που στον πάρουν Melis. Οκ, η AEL έχει κερδίσει τον draft. Ξεκάθαρα για μένα. Γιατί έχουν poke, έχουν combo για να παίξουν με την μπάλα της Orianna, είτε Αμπέσα, είτε Zinzao, είτε ακόμα και Leona. Οκ, πάρα πολύ εσύ και εσύ περπατάς μέσα σε όλο αυτό. Δεν έχεις την επιλογή να μην περπατήσεις μέσα σε όλο αυτό. Και θα πάρεις Lucian στο AD. Ωραία. Δεν ξέρω, ό,τι AD και να πάρεις, νιώθω πως είσαι cooked. Νιώθω πως είσαι cooked, boys. Πείτε μου ποιος πιστεύετε ότι κερδίζει. AL ή CFO. Οκ, ρίξτε τους πόντους σας. Οκ, ρίξτε ποντάκια και πείτε μου όντως τι πιστεύετε. Οι AEL φαίνεται να έχουν το draft advantage, αλλά παιδιά η CFO μέχρι τώρα είναι ήττητοι. Έχουν πάρει 3 games πανεύκολα, βέβαια το πρώτο τους game που δεν παίζουν είναι Sion. Τρομακτικό κι αυτό. Η αλήθεια είναι, δεν ήρθα σήμερα για να δω 2 συγγνώμη, best of 3s που τελειώνουν στα 2 games. Θέλω 3! Θέλω όλα. Για να δω πώς συμβάζετε. Πρέπει νομίζω να βάλουμε λίγα παραπάνω άτομα prediction, παιδιά. Αυτή τη στιγμή έχουμε 50 κάτι. Πρέπει να βάλουμε λίγα παραπάνω άτομα prediction, 10-20 πόντους και αυτά μετράνε και αυτά είναι predict. Στο τέλος, φασούλι το φασούλι, κάτι τέτοιο λένε. CFO 2-0 λέει κάποιος. Τολμηρός εσύ και οι άλλοι που βάλετε 100.000 πόντους πάνω τους. Όπου περιμένετε, φύγαμε. 80 κάτι άτομα στο prediction. Πού πάρε, γιατί πήρα το λέει έτσι μέρος στο giveaway, πρέπει να το κλείσω τώρα. One possible problem for CFO here, and this is going to be pretty good for AL. AL's comp, they have really good wave clear. Ωραία, κλείνει. Okay, let's take a look at this. Θα το πάρει καμιά CFO φέτος και θα γελάμε και θα είναι όντως ωραίο. Γνώμη για Jungler που πήρε η Navi, τον είχαν ήδη αυτόν, το ξέραμε. Μην το ξέραμε έτσι κι αλλιώς. Ελπίζω να βγει καλός, ελπίζω να βγει ταλεντάκι. Λοιπόν, boys, να παίξω ads από τώρα για να μην παίξουν ads μέσα στο παιχνίδι. Οκ, για να είμαστε free, οπότε για όσους δουν ads, κρατάνε λίγη υπομονή και επιστρέφουμε. Sieging by themselves because there are so many plentiful objectives in the current meta. But if you end up in a stalled out neutral game, having that wave clear can just make it so difficult to set up on a play first, which is what CFO were so good at in game 1, always being. Περιμένουμε και shout από CFO, του περιμένουμε κατσίνγκ.
0-7 σε όσους δουν ads. Δεν πεθαίνουνε, ads βλέπουν. Οκ, κομπλέ. Στο MS είχαμε μια καρέκλα να δίνουμε ποντάκια, εδώ δεν έχουμε. Όχι, παιδιά, δεν έχουμε. Δυστυχώς. Δεν είχε άλλη καρέκλα, τις πήραν όλες. Μπορεί να έχουμε κάτι άλλο στη συνέχεια. Ρε φίλε, όσο βλέπω αυτό το draft, όσο πιο impossible μου φαίνεται. Οι άλλοι πρέπει να κάνουν τρομερό mechanical outcheck την αντίπαλη ομάδα. Και πρέπει να τους πρεσάρουν σωστά. Δηλαδή τώρα στον bot αυτό που κάνουν είναι ωραίο. Αλλά ο Ziggs μόλις πάρει levels θα έχει το wave clear του Θεού. Η Orianna θα έχει wave clear. Δεν μπορείς να πλησιάσεις. Ο Hongq τα πίνει από τώρα, παίζει με electrocute. Μου αρέσει το electrocute γιατί σου δίνει kill pressure αργότερα. Και τα μικρά trades είναι ένα Q, auto Q. Pap, electrocute proc, τον έχεις μισό HP τον αντίπαλο. Αλλά και ο Shanks δεν είναι τυχαίος. Το έδωσε στον καλύτερο control mage του meta. Να το πούμε κι αυτό. Playmaker, thanks για το follow boy. Okay, όταν δίνεις τον Shanks το καλύτερο mage στο meta, κάτι θα πάει λάθος, το καταλαβαίνετε. Εδώ μπαίνεις. Να, ήθελες καλύτερο trade εδώ. Εδώ είναι το θέμα ότι θες να προκάλεις το electrocute, αλλά αστοχεί το Q! Και με το τελευταίο Q να αστοχείτε τη trade τρώει πίσω. Και μαζί με αυτό χάνει το κανόνι. Συνεχίζει και πιέζει ο Shanks και ο Tarzan ανεβαίνει πάνω να κάνει cover. Οκ, κατευθείαν γιατί χρειάζεται. Βέβαια ο Hongq παίζει με Doran Shield, έχει level 4. Κάτι θα χιλάρει. Πολύ δυνατό τον Doran Shield σε αυτά τα matchups. Και θέλω να θυμηθείτε ότι το Doran Shield και το πράσινο tree ήταν μπαφαρισμένα κάποτε. Τα νέρφαραν για να είναι balanced. Αλλά οι AL έχουν τρομερό κομp. Πάνε και dive bot lane. Ο Junja το παίζει σε αυτό. Ωραίο, κάνει cancel το stun, αλλά φλασάρουν πίσω του. Θα ήθελε να πεταχτεί λίγο διαφορετικά με τον W, αλλά first blood για τον Junja. Χαλάνε 3 flash για να πάρουν το flash του Ziggs που έχει teleport και το kill πηγαίνει στον Pantheon. Ήτανε καλό, πήρες το kill, αλλά ήταν όσο worth όσο ήθελες. Μήπως μπορούσε να έχει πάει καλύτερα. Even though Kyle is chasing him, Junja can recall now. He's not going to be too delayed on his second clear. And immediate swap from CFO. I like this too. Sending Doggo and Kaiwing up to the top side. Trying to be proactive on the map. Looking to get rest back down to the bottom lane. He's getting closer to 6, which will mean it'll be easier to clear the waves and still ahead. Yeah, he'll just teleport down there to answer the quick push from the Ziggs. Κοίτα, αυτό το game είναι πολύ σημαντικό γιατί θα πάρει Voids, γιατί αν πάρεις Voids σε team comp που παίζει Ziggs, θα το τρέξεις λίγο. Που είσαι κιόλας τι επέος. Immediate kill into swap on the other side, catch the wave with the teleports. Θα μπορούσε ο Ζιντζάο τώρα ρε φίλε να γίνει δημιουργός, να ανέβει πάνω, να γκανκάρει, να φλασάρει πάνω στο Lucian μαζί με τη Λεώνα ή ακόμα και πάνω στον Μπρόμα να έχει κάνει τον τοίχο του για να μπλοκάρει κάποιο spell, τον βλέπεις, το φλασάρεις με μέσα στο Ζιντζάο, guarantee kill. Και το buy που έχει ο Junja, ναι, χρησιμοποιεί το first blood αλλά δεν είναι τόσο μπροστά. Τώρα πηγαίνει κάτω να φαρμάρει τα υπόλοιπα camps που έχει σκυπάρει. Αλλά παίζουν τελείως different sides. Το Lucian έχει φύγει ήδη από το lane και πηγαίνει κάτω. Βλέπετε είναι swap στο swap, swap στο swap, γρήγορο. Δεν τους βάζει μπροστά αυτό και ο Ziggs είναι άνετος με αυτό που γίνεται. Και εγώ βλέπω ότι ο Ziggs είναι πολύ καλά στο XP. Δείτε λίγο πόσο κοντά είναι στο 5 ο ένας και πόσο δεν είναι ο άλλος. Το teleport φταίει, πιθανότατα. Ο CFO γενικά είναι πολύ καλά στο XP. Κλέψ' τον. Δεν θα μπει, δεν μπορεί να μπει. Αλλά αν δεν μπορείς να μπεις, πλησιάζεις για να παίξεις το fight. Αν μπες έχει ultimate flash τον Junja που δεν έχει flash. Δες τον Hongq, φίλε, πώς ζουνάρει 2. Wait, μπορεί να σκοτώσει τον Tarzan. Oh, nice Hongq, μπορεί να πάρει το 1 for 1. Ενώ η ομάδα του τόση ώρα παίζει στο backline με 2 άτομα και είναι παραπάνω. Μπρε μέσα η Αμπές, αλλά στο χ! Το W του Ziggs νομίζω τους πέταξε και θα πεθάνει τώρα η Λεώνα πρώτη. Αλλά εντάξει, τους καθαρίζουνε.
Θα πάρουν τον Capwing, θα πάρουν τον Pantheon και μόνο ο Doggo μπορεί να φύγει ζωντανός. Το fight ήταν 5v4. Ο Rumble ήταν μόνος του στο top lane. Οκ, ήταν μόνος του τόση ώρα. Πετάει shot στο tower, αλλά το παίξανε με λιγότερο κόσμο. Βέβαια, 3 kills πρώτα στην CFO, 1 kill στον Lucian. Ωραίος και ο Ακάλης εδώ. Γιατί η Ακάλη παίζει 2v1 και οι άλλοι παίζουν 3v2. Το 3v2 θα έπρεπε να κερδίζει εδώ. Πώς τους ζόρισαν τόσο? Κάτσε ρε φίλο, ο άλλος πώς έφυγε? Α, παίζει αμπέσα. Τι ρωτάω κι εγώ? Actually έκανε emote πάνω στο flip του. Ναι. Εάν η αμπέσα έμπαινε μέσα εδώ, τους καθάριζαν πρώτοι. Οκ, Hope. Αυτό το play μπορεί να μείνει στην ιστορία. Στην κακή ιστορία. CFO started the fight with one from the tower dive bottom, but they get defeats first, and that's what's crucial. And they get the Drake as well. And you don't want to call back to game one. You kind of want to let that be the. Ωραία, εγώ θα πω καλό για τους AL στο τέλος της μέρας. Ο Shanks είναι πάρα πολύ μπροστά. Όχι, μιλάμε για μια Akali που στο 8 είναι πίσω 500 gold. Βέβαια έχει πάρει ένα kill, αυτό τη βοηθάει να έχει το alternator για να κάνει κάποιο damage την gun, θέλει να παίξει το all-in. Όποτε το score είναι 1-0, πρέπει να κάνω update το Peggy. Το έκανα. Ο Pantheon έχει ulti. Αν πάρουν έρχεται. Στο Xin Zhao. Το equalizer είναι καλό, το overhit μπορεί να κάνει μπόλικο damage, αλλά ο Tarzan κρατάει. Kyle θα πεθάνει πρώτος και μετά ο Lucian μπορεί να σκοτώσει κάτι έξτρα εδώ γιατί φλασάρουν πάνω στον Tarzan. Όσο ο Shanks μαζί με το Hong Q παίζουν fight, αλλά ο Hong Q φλασάρει από τον τοίχο. Παιδιά, πιέζουν πολύ καλά οι CFO, ρε φίλε, είναι απολαυστικοί. 4-5 στο 9, με ήδη να έχουμε πάρα πολύ ξύλο. Ήδη έχουμε μπόλικο ξύλο. Δεν είμαι καλά, γιατί δεν είστε καλά, boys? Τι έγινε? Έχουμε κανένα AL fan. Καλά, σήμερα το να πάει 2-0 και 2-0 είναι απαράδεκτο, ασυζήτητο, επικίνδυνο. Λέτε να κουβαλήσει κανένας Doggo. Λέτε ο Doggo τώρα με το 2-0-3 να μπορεί να μπει σε θέση να κουβαλήσει. Έχει 100% kill participation, έχει βγάλει Cal. Ο Lucian εμένα στο scale μου αρέσει, αλλά όχι σε αυτό το comp, ρε φίλε. Μπράβο στους Ταϊβάνους, παιδιά, πραγματικά μπράβο. Δεν το πιστεύω ότι η Ευρώπη έχει καταλήξει χειρότερη από το Ταϊβάν. Perform, παιδιά, το jungle είναι lane diff, πρέπει να το καταλάβετε. Οκ. Το jungle είναι lane diff. Όταν ένας jungle κουβαλάει, σημαίνει ότι είναι ο θεός του game. Αλλά συνήθως είναι αποτέλεσμα lane diff. Εγώ τα λέω, αλλά δεν μ' ακούτε. Αυτός ο ρόλος εξαρτάται από πολλούς παράγοντες. Ρε, πρέπει G2 τώρα να κάνουν overperform, να πετάξουν εκτός κανένα φαβορί, να κάνουμε party. Παιδιά, ακούστε με λίγο. Αν η G2 περάσει το 8 και αποκλείσει καμιά Hanwha Life, θα κάνω barbecue στο σπίτι, ρε, τζάμπα, για τζάμπα φάγει όποιον έρθει. Οκ. Αν η G2 αποκλείσει μεγάλη ομάδα και πάει το 8, barbecue. Άρε, Doggo. Άρε, Doggo. Έπρεπε να δώσεις flash. Έπρεπε να δώσεις flash γιατί και ο Tarzan απειλούσε να κάνει W flash πίσω. Δώσε διεύθυνση Ολύμπου 15, boys, χαλάνδροι. Θα είμαι εκεί όλη μέρα. Μπες, μπες. Φάτονα.
Όρι είναι 4 πάνω, δεν έχει shroud. Του φλασάρει ο Tarzan, στάκαρε πάνω στο wave. Κάτσε το Z, το Z! Αχ, το stun της Λεώνα κρατάει για πάντα, το έπαιξε τέλεια. Το έπαιξε τέλεια, αλλά η Λεώνα είπε να στανάρει, ρε φίλε, για 3 χρόνια. Έρχεται! Η ξυφολόχη δεν προλαβαίνει. Πήρανε μόνο flash πίσω. Ο άλλος ρωτάει αν έχει κοκορέτσι, ρε φίλε. Κάτσε κάτω το κοκορέτσι. Θα βάλω εγώ τίποτα, καμιά μπριζόλα στο γκριλ. Θα τη μοιραστείτε όλοι μαζί από λίγο. Doggo will grab another plate. The commitment to try and re-engage on the top side does guarantee he has some free time mid. Οκ. Εδώ ο Μπρόμ φύγε για μπασκετική κίνηση. Οκ, πολύ μπασκετική κίνηση. Honestly, I thought the redemption from Kaiwing I thought that thing was actually going to allow Honkyu to, you know... Not enough, ρε φίλε. Η Ακάλη μέχρι να μπορεί να κάνει solo kill την Οριάννα δεν έχουν game οι CFO. Αλλά αν η Ακάλη σκοτώσει μία φορά την Οριάννα στο side, το game γυρνάει όλο τούμπαλιν. Ράχα θα φας permaban. Αυτό ήταν επικίνδυνο. Το πρώτο side νομίζω έχει να κάνει με ποια ομάδα κερδίζεις. Όχι ψέματα, αν είχε να κάνει με αυτό, η AL θα είναι first pick. Δεν ξέρω πώς είναι τα sides στο πρώτο game, παίζοντας να είναι coin flip. 1000 gold μπροστά, ο Lucian πηγαίνει δεύτερο rapid και έχω πει ότι ο Lucian με rapid δεύτερο δεν μ' αρέσει όταν παίζει με τέτοια picks. Αλλά λογικά εδώ βλέπει ότι έχει θέμα με το range, ότι οι Oriannas δείξα τον απιουζάρουνε, αλλά ο Lucian με rapid δεν μπορεί να μην να κάνει auto και να κάνει poke. Δεν έχεις Nami. Δυστυχώς αυτός ο Lucian θα χρειαστεί πάρα πολλά αντικείμενα. Βέβαια ποιος είναι Aurora. Ποια Aurora, παίξανε πριν Aurora. Αν δεν μπορεί να πάει να βόρει, ρε. Για κάποιο λόγο το μυαλό μου πήγε στο Rapid κατευθείαν. Αν πάει να βόρει είναι ok. Έτσι να πάει να βόρει Last Whisper Infinity. Αυτό το δεχόμουν, αλλά αν πάει Rapid θα στεναχωρηθώ πάρα πολύ. Θα μου θυμίσει το χθεσινό και θα αρχίσω πάλι να λέω τα δικά μου, ρε φίλε, να λέω ιστορίες από τον πόλεμο. Και τελευταία φορά, εντάξει, πήγε να βόρει. Παιδιά, we good. Ευτυχώς δεν μας πρόδωσε. Ο Draven ήταν ban. Λοιπόν, η Ακάλη έχει το Rocket Belt. Πολύ φθηνό item και γι' αυτό το έχει, αλλά είναι 1100 gold πίσω. Και το αστείο δεν έχει παίξει άσχημα το παλικάρι. Έχει παλέψει. Ο Rest είναι λίγο μπροστά, αλλά ο Rest πηγαίνει και για το πιο cooldown build με το Comet που μετά μπορεί να βγάλει το penetration pass εδώ, δεν το σκέφτεσαι. Δίπλα στα grabs είναι τα τριαντάφυλλα, παιδιά. Πόσα τριαντάφυλλα έχει ο καθένας. Ναι, το Ambessa trade είναι πάρα πολύ toxic. Όταν μπορεί να πάρει 300 ασπίδα και να σου βγάλει damage ταυτόχρονα και με τα δύο, γιατί και το W κάνει damage και το item κάνει damage. Σε σπάει λίγο. Είναι ο λόγος που στην Ambessa, ενώ λέγανε ότι είναι καλό το lethality το item, τελικά παίζουν όλοι Eclipse. Παίζουν για τα waves, ρε φίλε. Σίγουρα εδώ ο Lucian θέλει να πάρει control του mid. Η Ακάλη παλεύει να περπατήσει, γιατί αν δεν πάρει το wave δεν μπορεί να περπατήσει. Θα τη δούνε, θα γυρίσουν πάνω, θα φάει collapse. Και αν φύγει από το top lane, η Orianna θα πουσάρει και μπορεί να πάρει tower με 2 voids. Άρα είναι cooked από οποιαδήποτε άποψη. Ο Ξεκουράσου εδώ, ρε φίλε, παίζει καλά. Το εγκαταλείπουν το Herald. Καταλαβαίνουν πως δεν μπορούν να φαϊτάρουνε. Και το είπαμε, παρότι είναι μπροστά στον goal, το team comp τους δεν βοηθάει αρκετά.
Παιδιά, είστε έτοιμοι? Κάτι βρωμάει. Βρωμάει ότι θα έχουμε fight σε λίγο. Το νιώθετε, ναι ή όχι? Ο Lucian πηγαίνει cleaver. Οκ. Πηγαίνει full cooldown Lucian. Παιδιά, θα έχει 0 cooldowns. Θα σπαμάρει spells όλη μέρα. Θα στακάρει penetration πάνω στον αντίπαλο. Και φαντάζομαι ότι εδώ θέλει το cooldown, το μεγάλο fight, γιατί έχει σαν Μπέσα Ζιν Ζάο, θα πετάξει 100.000 autotax. Τα fights προβλέπονται αργά, αν οι CFO έχουν έλεγχο. Αν οι AEL έχουν έλεγχο, κυνηγάνε να κάνουν burst γρήγορα κάποιον με ulti Ziggs ulti Orianna. Ziggs πέταξε W. Μεγάλος οδηγός δεν είναι ο συγκεκριμένος. Παιδιά, για κάποιο λόγο δεν βλέπω τις φωτίτσες που κάνετε redeem στο chat, δεν βλέπω το μήνυμα. Δεν ξέρω γιατί. Πρέπει να ενεργοποιήσω κάτι. Oh wait, έχουμε φάει, το είπα ότι βρωμάει κάτι, μπαίνουν πάνω σε ποιον? Στον rest. Τον βάζουν να ξεκουραστεί κατευθείαν. Βέβαια φλασάρει και μπορεί να ρίξει equalizer και περνάει τίμιο damage. Wait, το ultimate του Leon ήταν καλό. Όχι είναι η αλήθεια, πέτυχε το δικό του teammate και τώρα γυρνάνε όλοι. Doggo full HP, αλλά δεν μπορεί να περάσει damage να σκοτώσει. Ντασάρει πάνω σε νάρκες και σε βόμβες και παρότι παίζει Lucian δεν μπορεί να πάρει kill. Το comp δεν δουλεύει, φίλε, ο Lucian δεν βαράει. Δεν κάνει damage στο pick. Τον έβλεπα εκεί, πα. No! Έμειναν τώρα σαν τον Μιχάλη Χατζηγιάννη με τα χέρια ψηλά και δεν κατάφεραν να πάρουν τίποτα έξτρα. Τώρα το game γύρισε chat, τώρα το game γύρισε, το combo από την AEL είναι καλύτερο, αυτό το fight αυτό το κέρδισαν, έχουν πλεονέκτημα. Οκ, πρέπει να βγάλει Black Cleaver ο Lucian και να βγάλει και τέταρτο item, ενώ όταν τα έχει όλα αυτά ο Ziggs τουλάχιστον θα έχει 3. Στα Λίκα, thanks για το follow. Δείτε εδώ. Οκ, και το παίζει καλά ο Rest. Ανοίγει φλογοβόλο, περνάει λίγο damage, φλασάρει για να ρίξει equalizer, μπαίνει μέσα ο Hong Q σε 3. Και βάζει και το Shroud η Leona, ουλτάρει το τίποτα και λες ok, actually playable. Δείτε εδώ τι γίνεται. Ο Doggo παίζει πάνω σε spells όπου ένα-ένα τον σρεντάρουνε. Knock-up, ντασάρει πάνω στη βόμβα του Ziggs, τρώει damage. Και ξεφεύγει, αλλά όλο αυτό που έτρωγε ήταν away, πέτυχε και τους υπόλοιπους. Ο Νίρο και ο Ιωάννου ίδιο πρόσωπο, έχει πει ο Ιωάννου 50 kill για τον Faker! Λίγο damage έκανε ο Lucian, παιδιά, ήθελε παραπάνω damage. For the team as CFO are trying to chase through the jungle. Good Orianna played there. Believe he got a key shockwave. He did, yeah. He managed to get the pullback on the Pantheon stun in. So excellent stuff from him. Ήθελε damage, ήθελε όχι Lucian, κάτι με παραπάνω range για να μπορεί να φαϊτάρει. Γιατί τώρα δεν μπορεί να μπει μέσα στο fight. Εγώ αυτό βλέπω, ότι όποτε μπαίνει μέσα στο fight τρώει ξύλο. Taking some control for themselves. They have really good wave control with this lineup as well. Ziggs bomb allows so much for your. Λοιπόν, 4-0-4 η Orianna, 2 items σχεδόν στακαρισμένο Roa. Ο Shanks παίρνει το game στα χέρια του, okay? Είναι ένα level μπροστά, χωρίς να έχει στακάρει το Roa. Και αυτό τον βοηθάει να μείνει και tanky. Έχει πάρα πολύ cooldown και είναι ο πιο fade παίκτη στο παιχνίδι, αν δεν κάνω λάθος. Εκτός αν είναι ο Lucian αυτός. Αλλά ο Lucian είναι λίγο useless. Τα supports με το Redemption έχουν βιβλίο, μπορούν να αλλάξουν summoners, αλλά και η διαφορά στο top αρχίζει και μεγαλώνει, γιατί ο Rest πάει για δεύτερο item ζώνιας. Και με το δεύτερο item ζώνιας, τι σημαίνει? Ότι τώρα αν κάνουν fight και δεν έχει όλο το item, είναι σαν να μην έχει item πάνω του. Οκ, και η Αμπέσα μπορεί να κάνει πολύ παραπάνω δουλειά έχοντας κλείσει 2 αντικείμενα, πάρα πολύ cooldown. Και overall πιο δυνατό champion με το κόμμα που έχουν οι άλλοι. Για με το Horizon ξεχνάμε ότι παίρνεις και Vision.
Το μπαίνουν μέσα. Εδώ ο Panther θέλει stun στην Orianna και μετά να την κάνουν burst. Αν κάνουν burst τον Shanks, το πήρανε. Το fight τώρα παίζεται. Ο Doggo μπορεί να κυνηγήσει αρκετά πιο εύκολα. Τρομερό ultimate. Πεθαίνει ο Hong Q, δίνει τη ζωή του 2 για 1, αλλά είναι double kill στον Braum. Πώς ακριβώς ο Braum παίρνει 2 kills. Όχι ρε φίλε, εδώ αν τα kills πήγαιναν Lucian, το game ήταν winnable. Γιατί ο Lucian έπαιρνε πολύτιμο gold, το οποίο μπορεί να χρησιμοποιήσει για να βγάλει τρίτο 3,5 items, να ρολάρει. Αλλά αντιθέτως ο Braum παίρνει τα κιλάκια και αυτό σημαίνει πως από ανταλλαγή gold δεν είναι τραγική η κατάσταση για την ομάδα των CFO. Είναι ψηλό ok. Teleport Braum. Θα σηκώσει πορτούλα, θα ντασάρει κοντά στην ομάδα του. Κάνει reset το Atakan ρε, έκανε reset πάρα πολύ HP, αλλά μπαίνουν μέσα οι άλλοι και θα πάρουν ένα kill. Χρησιμοποιούν teleport. Ο Doggo παίζει για να φάει τον Flandre μέσα στο boost frontline, σκοτώνει. Shutdown για τον Doggo τώρα. Πρέπει να φύγουνε. Πρέπει να φύγουν. Ο Atakan έκανε reset full HP, δεν χρειάζεται να κάτσεις εδώ. Είναι too much. Αν και η Λεώνα έχει teleport, η Λεώνα μπορεί να πάει back, να έρθει με TP, αλλά αυτό το play θα ήταν πάρα πολύ risky για οποιονδήποτε. Εκεί ο Atakan το ότι έκανε reset ήταν για Hacktua. Neither side able to grab the objective, but it's so damn close. Wow. Okay, how far back are we going? We're going back to the scuttle start. Yeah, so this is the very Εδώ ο Panther έπιασε ουλουλουλτάρα. Αλλά αυτό το kill το ήθελε ο Lucian. Ο Hong Q τρώει τρομερό κάκα από τη Λεώνα ρε. Τα stun της Λεώνα τον κρατάνε κάτω για πάντα. Μιλάμε τώρα για τεράστια stun και εδώ κάνει reset. Γιατί κάνεις reset μάγε μου? Σκοτώνουν τον Τσούντσα. Ο Doggo εδώ κάτι φαίνεται να σκάει. Τι θα βγάλει τώρα, chat, τι πιστεύετε ότι θα βγάλει ο Lucian? Last Whisper. Θα βγάλει Infinity. Πού πηγαίνει? Στον Hope. Ωρε, τον γαργάλισε, δεν θέλω να βρίσω κιόλας. Τον επίδειξε, θα το πω ρε φίλε. Πού τον βρήκε εκεί? Deep web bull. Equalizer, χάλο. Τι ήταν αυτό? Αν δεν γίνεται να βάλει last whisper, έχει LDR, οπότε πρέπει να πάει Infinity. Πρέπει να πάει Infinity, αν και τι άλλο μπορεί να πάει? Μπορεί να πάει Shield Bow. Μπορεί να πάει Shield Bow αν πιστεύει ότι έχει damage. Καλό, έκανε max stack στο cleaver πάνω στον Tarazan. Το smite, το παίρνει ο Tarazan. Παίρνει μέσα με τον Hong Q, αυτός μπαίνει μέσα στο Shroud, αλλά τον έχουν βρει, κάνει το flash και μετά τα Sari μακριά. Δεν μπορεί να πάρει κάτι άλλο. Shockwave, πετυχαίνει το chat. Τα μισά abilities έχουν πάει στον τοίχο, αλλά το smite από τον Tarzan. Το ότι παίρνει τον δράκο εκεί και ρε φίλε αφαιρεί στο soul point ήταν τέλειο. Ο Doggo! Πού πηγαίνει ο Doggo? Πρέπει να κάνει flash. Αλλά χάνει flash cleanse για το HP, αυτό έδωσε Atakan τώρα. Τσούντσα. Θα το φάει το ξυφολόχι. Και μετά πηγαίνουν Atakan. Βόμβα! Δεν θα πεθάνει. Είναι ok, αλλά ο Atakan πάρει κύριε φίλε. Ο Atakan έχει κάνει 4 reset. Ο Atakan απλά δεν θέλει να πεθάνει. Δεν θέλει να γίνει μέρος της ομάδας. Εδώ ο Doggo φίλε περπάτησε λίγο μπροστά και είναι fed. Είναι 3,5, 3,300. Εντάξει, μην το παρακάνουμε. Μπροστά, αλλά 1600 στο mid-up. Hong Q με ένα σημαντικό towerάκι για αυτόν, παιδιά, δεν έχει gold. Είναι φτωχός, έχει πάει δεύτερο item, void stuff. Ναι, εδώ έπρεπε να το πάρει. Όχι. Αλλά ο Τζούντζια δεν ήταν έτοιμος για smite. Τον γράμπωσαν τέλεια ρε, δεν μπόρεσε να κουνηθεί, έφαγε stun σε ultimate από την Ambess, εδώ το ψόκο. Fine Doggo, μη μασάς. Κοίτα, δεν είναι το καλύτερο game του Hong Q. Δεν είναι πανάσχημο με το πόσο ξύλο έχει φάει. Αλλά
Έχει ζοριστεί, φαίνεται ότι έχει ζοριστεί λίγο παραπάνω με το Ακάλι, δεν μπορεί να βρει τις εισόδους και είπαμε ότι το κόμπο με τόσα πολλά μιλής και τόσο μικρό range είναι, φίλε, δύσκολο να παιχτεί με τα picks που έχουν οι άλλοι. Και οι AL θα πω ότι θα πρέπει να έχουν παίξει καλύτερα, ότι κάνουν CFO κόντρα το παιχνίδι και συνεχίζουν να τους πρεσάρουν. Μπράβο! Μπράβο! Παιδιά, είναι αυτό το best of 3 και τέλος για σήμερα. Okay, BO3 αυτό και μετά πηγαίνουμε σπίτι. Wait. To scale up so nicely. See if AL can really bring this one home, because pushing us to a game 3 here in this series, I think everybody wants that. You want to see some good League of Legends. Και μετά θα έχουμε Pokemon, ισχύει. Και μετά μπορεί Los Ratones, αν το γουστάρουμε πολύ. Τώρα αυτό το Ακάλι, ξαναλέω, έφαγε και dive στο top lane, έχει στερηθεί πάρα πολλά resources. Χρειάζεται αντικείμενα με 2 items Ακάλι στο 27, ενώ όλοι έχουν 3. Δηλαδή ο Orianna έχει 3, ο Lucian έχει 3, η Ambessa έχει 2,5 προς 3. Ακόμα και ο Rumble είδε ότι έχει 2,5 προς 3. Ναι, δεν είσαι στο καλύτερο σημείο. Του στάκαρε όλο το πένε. Του στάκαρε όλο το πένε με τον Black Cleaver. Flash ult. Και μετά μπαίνουν πάνω στον Kael. Αλλά ο Junja μπορεί να ανοίξει την ασπίδα. Λίγο broken αυτό το spell, αλλά πάλι υποφέρει. Έχουν στείλει τον Hongq μπροστά. Αυτός μπορεί να ντασάρει, το Shockwave πετυχαίνει. Καλό Shockwave. Καλό Shockwave από την Ori, φίλε. Το έπαιξε ο Shanks. Ήτανε τεράστιο overcommit αυτό, γιατί μπήκε πάνω σε Xin Zhao Leona. Η Leona πεθαίνει, η Relevant έκανε cooldowns. Ο Xin Zhao κάνει ulti σε στολάρια πάντα. Και ο Shanks μαζεύει με το Shockwave και τους πιάνει όλους. Οκ, Tarzan στο front, τρομερός όμως. Το value που πήρε, ο χρόνος που κέρδισε με το Xin Zhao. Και είναι ο λόγος που πιστεύετε το Xin Zhao έπρεπε να είναι most played στο παγκόσμιο. Το ulti του είναι broken. Αλλά εδώ, ρε φίλε, βλέπουν μια περίεργη γωνία με το ulti Pantheon. Και δείτε εδώ, ο Xin Zhao δείτε πόση ώρα κρατάει. Και εδώ ο Shanks βάζει την μπάλα του, βλέπει το overextend, τους μαζεύει. Και μόλις μαζεύτηκε ο Doggo, το fight τελείωσε. Ωραίος ο Shanks, μπράβο, μπράβο ρε παιχταρά μου. Τώρα έχουν πάρει Baron. Θα πάρουν Δράκο. Θα πάρουν ένα tier 2, έχουν Ziggs, μπορούν να πάρουν κι άλλο. Εμείς έχουμε τον Luciano με follow στο chat. Ο Lucian είχε πάρει heal reduction, το πούλησε και αγόρασε BF. Γιατί δεν πούλησε τον Dorans? Μπερδεύτηκα τώρα, μπορεί να μην έφτανα ένα gold, θα μου πεις. Οκ. Αλλά πούλησε σε ένα σημαντικό stat που κανείς στην ομάδα σου δεν έχει. Οκ, δεν έχει κανείς άλλος heal reduction. Αυτό το Culling περνάει πολύ λίγες σφαίρες και ο Rest πέφτει κάτω. Θα πάρουν 2 inhibs, είναι 5v4, περσάρουν για να πάρουν και τα towers. Μιλάμε τώρα για Baron, GAs, μία Leona έτοιμη να τραβήξει σκανδάλι και να μπει μέσα ακόμα και χωρίς το ulti. Ο Pantheon το κάνει αυτό, αλλά ο Pantheon δεν φαίνεται να είναι καθόλου καλά μέσα στο fight. Και τώρα η Ακάλι, τι να κάνει εκεί πέρα, backflips, πεθαίνει και αυτοί, γυρνάνε πάνω στον Lucci. Αυτός τρέχει μέσα στη βάση και Doggo ήταν καλό game, παιχταρά μου, να ξέρεις, ήταν καλό game Doggo. Αλλά δυστυχώς φάγατε τρελό outdraft. Οκ, παιδιά, φάγανε τρελό outdraft. Νομίζω πως εδώ πέρα δεν μίλησαν τα mechanics, αλλά μίλησε καθαρά το draft των ομάδων και το draft έλεγε με μεγάλο θαυμαστικό AL. Ναι, δεν γίνονταν να παίξουν. Μερικές φορές, δε φίλε, στο cast, ξέρεις, πρέπει να κάνεις ότι το game είναι playable, αλλά το είπαμε μόλις ξεκίνησε το game ότι το draft είναι πάρα πολύ δύσκολο. GG, πάμε να πληρώσουμε. AL. Το Kadim μπορεί να πάει στον coach. Το Kadim για σήμερα νομίζω πηγαίνει στον Hank από πριν. Λοιπόν, boys, giveaway. Ανοιχτό. Entries έτοιμα. Φύγαμε, πυροβολήστε. G Mauro, thanks για το follow, boy. Hey, by the way, chat, αν δεν έχετε κάνει follow, ένα follow στο stream νομίζω πως δεν κοστίζει τίποτα. Οκ, είναι free και μπορείτε να βλέπετε μαζί μας όλα τα events που γίνονται. Οκ, όλα τα events.
fan. Right when you for the think drip. the man's not playing, like, carries, can't do it. Game 1. Μην το σκέφτεσαι, κάντο. Game 2 dominates. Honestly, he was really a centerpiece for this team. He was so good. The fact he was finding these Ένα, opportunities to yes constantly sir. get into the back line, disrupt everything the CFO Ούπα was ρε. trying to set up. Πέο Γουλφ, Σάκερ 13-12 και Σαλ Σούο. Thanks for the follows, boys. Thank you, thank you. Αυτό ρε. Κάνατε το follow σας. Είμαστε χαρούμενοι. Είμαστε πάρα πολύ χαρούμενοι. What did it come down to for you guys here? Oh, for AL. Those team fights. Those It is team always the fights? team Yeah. fights. All I feel right. like you can like not watch a game, close your eyes, wait until the end of the game. If you just say AL team fights, you would be correct. Παίζουμε games για σήμερα. Είναι ένα-ένα. Έχουμε κι άλλο game μπροστά μας. Άγγελε Γκραμ, thanks for the follow. Και όποιος θέλει, είμαστε... Τι είναι το link, ρε? Okay, είμαστε live και στο YouTube. Μπορείτε να πάτε μία βόλτα από εκεί να κάνετε ένα like το stream ή να κάνετε sub στο κανάλι, γιατί τα VODs μένουν στο YouTube. Θες να δεις παγκόσμιο δεύτερη φορά, το ξαναβλέπεις εκεί, είναι όλα ανεβασμένα κατευθείαν. Aeon Nox, thank you για το follow, man. Thank you. Ο οποίος λέει και από τα δύο μάγκας. Αλλά απλά θέλω να πω ότι είμαστε και εκεί live. Για όσους δεν ξέρουν ότι έχουμε YouTube και ανεβάζουμε βίντεο εκεί, μπορούν να το τσεκάρουν. Αύριο παίζουν οι 1-1, μεθαύριο παίζουν οι 0-2, σήμερα παίζουν οι 2-0. Οπότε μεθαύριο αποχαιρετάμε σίγουρα δύο ομάδες και μία ευρωπαϊκή. Η τι είναι αύριο, παιδιά. Το πρόγραμμα το ανεβάζω στα shorts και στα socials για όσους θέλουν. Okay. Αν δεν έχετε κάνει follow κάπου. Γι' αυτό σας λέω τώρα που είναι παγκόσμιο, το να είστε δικτυωμένοι με το stream είναι καλό, γιατί ξέρετε τα πάντα για το παγκόσμιο και ανεβάζουμε τα πάντα. Πιστεύω ότι κάνουμε καλή δουλειά τώρα με τα COSTREAMs και ό,τι ανεβάζουμε. Δεν ξέρω αν σας αρέσει, αλλά πιστεύω ότι γίνεται καλή δουλειά. But no, they just got stamped out. But I mean, they just made that play on the bottom side of the map, just beside the dragon, right? Where they actually got the pick, and suddenly they started to bring that game. Χάλια είναι η μάπα σου. At that goal graph on this graph there, that like you saw how. Καημένος Λούσιαν προσπάθησε. Παιδιά, ο Ντόγκο είναι πολύ καλός. Ο Ντόγκο νομίζω ότι είναι πολύ καλό AD carry. Θα πρωταγωνιστείς και στα υπόλοιπα games. Βάλω το κάμα να το βλέπουμε γιατί δεν έχουν social. Μα αν δεν έχετε social, πώς θα το βάλω. Ανάσες μέχρι το επόμενο. Ο Ντόγκο δεν είναι ερχόμενος, ρε. Ο Ντόγκο παίζει εδώ και καιρό. Ο Diablo είναι rookie. Ο Ντόγκο είναι πόσο χρονών? Είναι 22, εντάξει. Μικρός είναι ακόμα, αλλά εντάξει, ο Diablo είναι 17-18. Αλλά ο Ντόγκο παίζει εδώ και 4 χρόνια. Έχει παίξει PSG, έχει παίξει Billy. Πήγε σε μία Ultra Prime, πήγε λίγο χάλια και μετά έφυγε Flying Oysters και πάει τέλεια. KT κράξαμε σήμερα. Δεν ξέρω πώς κερδίζουν οι KT. Πραγματικά οι KT, όποιος τους τύχει best of 5 θα φάνε 3-0. Είναι απίστευτο ότι κέρδισαν σήμερα. And it's just funny, because while we were watching that game, δεν, ούτε οι ίδιοι το πιστεύουν. Pantheon with his Q-Max and everything, he was like, I was like, okay, this should be an easy Drake pickup. Like, you have Q on Pantheon, you have Smite, this should be easy. No, Tarzan still is able to take the Smite. So I was like, λογικά θα μπει ο driver, παιδιά. Να ξέρετε, λογικά θα μπει ο driver να παίξει τώρα. Αποκλείεται να βάλουν 3 games σε τον άλλον. No way. No way. Between those two teams. What have we learned so far from CFO and from AL, and what's the expectation moving forward? CFO are scary as all. Τι δεν έχω κάνει shout-out σήμερα. Δεν ξέρω. Τελάζουν συνέχεια 6-man roster. Είναι... Πώς ρε φίλε έχεις μερικές προσαλλαγές στα αθλήματα και βάζεις όλους τους παίκτες να παίξουν, κάπως έτσι. Το χρησιμοποιούν αυτοί, εφόσον υπάρχει το δικαίωμα, το χρησιμοποιούν. CFO multiple times were nearly able to swing that game back in their favor. So realistically, all I've learned is that you cannot down CFO in any of these games. Yeah, and it's not as if it was like clean on both sides, right? Δεν ξέρω ποιος θέλω να κερδίσει. Okay, δεν κάνω πλάκα. Δεν ξέρω ποιος θέλω να κερδίσει. Είμαι και με τους δύο και δεν είμαι με κανέναν. Okay, well that sucks. Like the fight could have been a lot easier for you. So it gets scrappy, it gets a little murky, but like
Έβαλε κολλήριο άλλος για να δει το match. Καλό είναι, παιδιά, έτσι μας κρατάει ντουρ στο κολλήριο. It could just be CFO. They look evenly matched. It's such a fun series. CFO για καλό derby. Ωραία, λοιπόν, περιμένετε, κάνουμε ένα poll. Οκ, για να σας κρατήσω active στο stream θα κάνουμε ένα poll. Όχι που έχετε βάλει ποντάκια. Όχι ποιος πιστεύετε θα κερδίσει. Ποιος θέλετε να κερδίσει, οκ. Ποιος θέλετε να κερδίσει. CFO, AL. Λοιπόν, ψηφίστε πάνω στο poll. Οκ, θέλω να δω τι πιστεύει το chat. Με ποια ομάδα είναι το chat. Είναι με Κίνα ή είναι με Ταϊβάν. Θα το κάνουμε εδώ πέρα τώρα έτσι, όχι, εντάξει, κρίμα είναι. Όταν δεν έχει ποντάκια λέει δεν ψηφίζουμε. Bro, γιατί πάει ψήφο, what? Είναι απίστευτο, είναι 50-50 φίλε. Το chat είναι διχασμένο. 18-18 παιδιά. 20-18. Επόμενος. Τι έχει παιχτεί, με τι πράγμα. Πόσο ακόμα θα έχεις live ανοιχτό για πολύ. 23-24. 23-25, η AL είναι μπροστά. 25-25, η CFO ισοφαρίζει. Αλλά εδώ πέρα δεν ισοφάριζε, εδώ πέρα τα πια όλα. Πηγαίνουνε πόντο ρε. Πηγαίνουνε πόντο, είναι απίστευτο. Τελείωσε παιδιά, η CFO είναι 4 μπροστά, κέρδισε. Η CFO είναι μπροστά, κέρδισε. Άρα να ισοφαρίσουνε. 30-32. Αλλά είναι πάλι 52%, 48%. Η ψήφος τελειώνει. Εγώ θέλω τα παιδιά σου. What the hell? 32-31. 32-32! Έχουν μείνει 5 δεύτερα. 33-32. 34-33. Απίστευτο. 36-33. Κρίθηκε στους πόντους. Κρίθηκε στο τέλος. Όποιος κερδίσει πάει το 8, πηγαίνει playoffs, πηγαίνει να δώσει φίλε recital μέσα στα μεγάλα boys. CFO Revenge για την Gen Z. Η Gen Z θα πάρει εκδίκηση μόνη της στον τελικό παγκοσμίο που θα κερδίσει. Δεν χρειάζεται άλλη ομάδα. Τι είπα. Και έχουν περάσει μέχρι στιγμής μόνο η KT. Μόνο η KT που είναι 2-0. Τώρα περνάει ο δεύτερος. Ο Give Blade, καλά είναι μαλακα, τελείωσε μόλις το game. Πόσοι θέλεις να ψηφίσουν και... Όλοι! Κάτσε να δεις μόλις έχει ποντάκια πώς θα βάλουν. Όταν έχει ποντάκια είναι καλύτερα. Τώρα που δεν έχει πόντους είναι όλοι σε... δεν θέλω να βάλω. Αύριο τι έχει, αύριο έχει τα 1-1. Αύριο έχει πολύ ωραία μέρα. 4 games όμως μόνο. Δηλαδή αύριο τελειώνουμε 3. Done. Okay, 3 done. Μουσική γιατί είναι... μουσική είναι εδώ. Friv, Vag, thanks to the follow boy. Ένα game παίζουν ακόμα, είναι τελευταίο game τώρα. Τελευταίο game και μετά βλέπουμε τι κάνουμε. Μετά έχουμε εναλλαγή content. Guys, ήρθα από το μέλλον και έχω να σας πω ότι CFO θα αναγεννήσει την DPA όποιος θέλει με πιστεύει. Ωραία, πες μου από ποια ημερομηνία έρχεσαι. Έχει και εμένα σήμερα νέα, αλλά δεν ξέρω να το δείξω, παιδιά. Είναι 7 η ώρα και θα είναι 4 games τουλάχιστον, μπορεί 5. Θα πάει μέχρι τις 12.
Και αν πάει 12, εγώ πρέπει να πέσω για ύπνο κατευθείαν. Και χάνω όλη τη μέρα μου. Γι' αυτό το σκέφτομαι. Έρχομαι από 9/11 του 25. Ένα μήνα μπροστά μόλις από τον τελικό έρχεσαι. Ρέντιον, πού είσαι φίλε μου? Γιατί... Πού έχεις χαθεί? Τι υπάρχεις ακόμα? Σε είχα ξεχάσει. Ακόμα δεν μπορώ να δω στο chat τα μηνύματα που γράφετε με τα streaks. Γιατί δεν μπορώ να τα δω, ρε φίλε? Πώς το κάνω να τα βλέπω? Welcome back to Worlds 2025 after AL strike back in Game 2, bringing us Chat, κάντε redeem τα streaks που έχετε στο stream, παίρνετε έξτρα πόντους και μπορείτε να μπείτε πιο εύκολα σε όλα τα giveaways. 19 του μηνός ξεκινάει καινούργιο giveaway. Έρχομαι, μισό λεπτό. Because the team fights have absolutely delivered in these last two games, and I doubt Game 3 is going to be any different. Action-packed, just the way I like it. And Game 3 here, this one should be a treat. CFO versus AL. CFO are keeping rest in for all 3 games. Remember, this is the 2-0 bracket. So, you do move on to quarterfinals. If you win, you are not eliminated if you lose. And let's get into that draft to update it. Poppy immediately taken out, as is the Azir, feeling like pretty tournament standard bans, although Kyle obviously did have a very incredible performance on it. Bard going to be the next ban. Rare to see it this early, to be honest, but we are getting further in, right? This is the first day of best of threes we had, the first time we've kind of returned to BO1s. And it is a good ban versus Kyle. So some respect shown there. Meanwhile, the Kiana ban also... Λοιπόν, παιδιά, όποιος κερδίσει περνάει top 8. Και γίνεται η δεύτερη ομάδα που πάει top 8. Έχει περάσει από τώρα, πρακτισάρει για να παίξει στα playoffs. Ξεκινάει scrims επίσημα για εκείνη τη φάση. Και για να είναι πάλι out. Η Οριάννα πριν πέρασε κέρδισε. Η CFO είναι τώρα στο blue side. Πανάβουνε Κάις έχουν κάνει Poppy και Bard. Η Vi έχει μείνει ακόμα open. Alright, what's the last Νόμι one? για 0-9 J4. Because after Orianna and Ryze, Talia is kind of the all-arounder mid-lane I don't know τι παίζει με I αυτό. really do like building Talia comps Νόμι για αυτό που έκανε η Παρτιζάν. There's so many things Για that ποιο? can set up the seismic shoves well. Gives you that mobile ultimate, looking for global plays. Stuffs a lot of the like dash champions in the current meta as well. I don't know if it's necessarily Wait, παίζει πάλι ο Rest. Παίξανε 3 games σερί το Rest. Γιατί? Ρε φίλε, κερδίζεις 2 games σερί με τον άλλον. Αλλά παίζεις πάλι τον Rest. Ας αρέσει τα λίγα τώρα, δεν ξέρω. Όσο Azir ban, κάθε game Azir ban ρε, είναι perma ban. Είναι λίγο τρελό ότι δεν παίζουν με τον driver. Άφησαν τον driver για να κάνει λίγο rest. Again and again. Έλα, να φύρει. Νομίζω ότι μπορεί να δούμε ένα φύρι εδώ. You're generally going to have more of a tendency to pick tanks or like Renekton or something blind. Okay. Γιατί? Something blind, yeah. So if you see Trundle and you're like, well, can't blind. Ωραία, θέλω να δω πραγματικά τι θα παίξει ο Φλάντρε εδώ. Γιατί το μυαλό μου λέει Ornn Cassante. Αλλά δεν θα ήθελα Ornn Cassante. You know, a mobile champion. Talia obviously has the ultimate, but generally a mobile champion against a Trundle pillar. You have an Alistar who will get interrupted by the, you know, the minefield, but it's going to be a little bit tough for Honku if he does fall behind, or if AL are first on the play in this one to
Λοιπόν, σε τώρα και prediction. Ωραία, το Vi έμεινε open, Vi σε Trundle, not the best. Ούτε Vi σε Alistar, the best. Το draft μου φαίνεται λίγο προβληματικό. Μπορείς να πάρεις Zaya, αν θες από τώρα. Εφόσον ήξερες να πάρεις την AD Carry που παίζει καλά versus Vi. Πρέπει να σε βγάζει από τα δύσκολα. Ή να πάρεις ένα από τα tanks που είπαμε. Θα ήθελα να δω κάτι ωραίο ρε φίλε versus Renekton, κάτι που να τον σπάει. By the way, we did have a Q flash. Shanks! Has been gaining a lot of popularity after the distortion. Με LeBlanc! Όχι, wait, άκυρο, τσά το βάλα για λίγο. Wait, 5 λεπτά ήθελα να βάλω. Άκυρο, τερματισμός, διαγραφή. Mid-game and stuff later as this annoying like semi-poke champ herself going in for distortion combos. And if you have point and click CC, then you can actually put a stop to that. And so if you have Vi, for instance, or 5 λεπτά prediction, boys. Vi is actually weird Άνοιξε. because it's delayed. And so the LeBlanc can like pull you back into danger. So it can be dangerous. But the Ruthless Predator on the Renekton, if you dive in. You can flash Renekton W stun her, yeah. Wait, το παιδί ρωτάει το score των ομάδων ή το score της σειράς. Είμαστε λίγο περίεργα τώρα με τα scores. Γιατί θα φάμε σήμερα τίποτα φίλε μου, έτσι πως πάει θα φάμε content. LeBlanc πάντως και μετά οι άλλοι κάνουν ban Sivir. Θέλουν να τους κάνουν να πάρουν Zaya, έχουν κάποιο... Θέλουν να τους κάνουν να πάρουν Zaya για να πάρουν Draven. Τι συμβαίνει? Για κάτσε λίγο. Αν άρουν Draven. Ωραία, τότε αν εδώ το Draven να το πει θα πάρουν Zaya. Okay, so no Draven for Doggo this whole series. Dang. Some Hello, people TK. were definitely kind of looking forward to another one of those. Some people wonder who they could be. But not Αλλιώς σκέφτομαι τι άλλο μπορούν να πάρουν πάρον στη Zaya αν πικάρουν Zaya οι άλλοι. Meanwhile, they're trying to take out these carries for hope. Jace. At least, Oh. okay, just that one, and take away the protection ban here. Jace can be really annoying for Renekton. Yep. Heavily whittled down the AD carry pool. Πολλά hovers, αλλά αυτό εμένα δεν μου αρέσει. Το Jhin δεν μου αρέσει. Το Jhin πιστεύω ότι είναι πάρα πολύ δύσκολο. Πήρε Jhin. Πήρε Jhin. Οκ, θέλω να το γλεντήσει. TK έπαιζα ρε φίλε, τώρα απλά τσιλάρουμε, τώρα απολαμβάνουμε το stream, δεν κάτσω να παίξω. Αν δεν πάω παγκόσμιο δεν αξίζει. Αν πάρει Smolder το έχω βάλει highest win ratio, πρέπει να κερδίσει. Πήρε MF, τι Jhin MF ρε φίλε. Τι MF vs Trundle LeBlanc, Jhin vs Vi τα λίγια, τι γίνεται. Seraphine is also notorious What's going on? And works well. You make it rain with Misfortune, and you can actually like throw out Να παρανοήσω θέλετε. the double cast from Seraphine, and since make it rain is so quick, then you can make it rain as that is going out, and turn the double cast quickly into the stun. Είναι επικίνδυνα, είναι επικίνδυνα. Nautilus καλό και versus LeBlanc, να ξέρετε γιατί εδώ. Αν η LeBlanc μπει μέσα, τρώει auto attack, hook, ulti, τρώει burst, πεθαίνει. Οπότε θέλουν support για να την κάνει λίγο shutdown. Δεν έχουν καλό. Εντάξει, έχουν τα λίγια Vi. Αυτό τα λίγια Vi μπορεί να τιμωρήσει LeBlanc, αλλά είναι παρανοϊκό ότι αν μείνουν λίγο πίσω, ο Jhin θα δυσκολευτεί πάρα πολύ. Εντάξει, ο Flandre ξέρουμε ότι θα παίξει κάτι τέτοιο. Αλλά θα ήθελα κάτι πολύ πιο spicy. Okay. Λοιπόν, boys, αυτά είναι τα draft. Παίξτε τους τελευταίους πόντους σας. Okay, τελευταίο prediction για το παγκόσμιο για σήμερα. Okay, 10 πόντι, 20 πόντι. Όλα είναι αποδεκτά σε αυτό το stream. Δεν κάνουμε judge στους φτωχούς. Ποιο draft μου αρέσει παραπάνω? Νομίζω θα πάω στην AE. Η AE, αν είχαν άλλο AD carry θα μου άρεσε full. Το Jhin με προβληματίζει. Αρκετά με προβληματίζει.
can definitely force tempos, can definitely force aggressive early game, can definitely, force these scattered fights where LeBlanc and Jin can just thrive. LeBlanc goes in, annoying Υπάρχουν ερωτηματικά, distortion, παιδιά. burst Είναι δύσκολο combinations, series Jin και οι δύο W's ομάδες έχουν follows παίξει up. για την And πατρίδα you τους. have Και οι Tarzan δύο here ομάδες on his θέλουν να Trundle, πάνε who από can move νωρίς in στο aggressively top 8, να πάρουν την off of πρόκριση. any of those Ειδικά οι plays. CFO. To kind of be the Το να point πάρουν man here, πρόκριση going into εδώ enemy δεν jungle. ήταν στα χαρτιά μου. So, I gotta be Okay, honest, εγώ είπα ότι I θα do like περάσουν this cook from AL. Even though οι the 6 CFO Κορεάτες is, Κινέζοι like you're saying, χωρίς την definitely KT, something we're used to G2 και seeing, FlyQuest. really stand Αν out, σήμερα to περάσει η the top KT και η as they CFO, go. I just, θα μείνουν πολλά κορμιά έξω, ρε. Το καταλαβαίνω, θα μείνουν πάρα πολύ έξω. CFO είναι LCP. Το μεικτό region από τις ασιατικές χώρες. Κακό timing, πάρω να το βρω. Καλησπέρα, Κόνη. Καλό prediction, ρε φίλε, 100 άτομα. 100 άτομα prediction, 60-40 βέβαια. TK, μαζεύονται οι πόντροι, φίλε, μαζεύονται τώρα που έχουμε και... Πώς το λένε? Τα streaks, οι πόντροι μαζεύονται γρήγορα αν βλέπετε παγκόσμιο. Είναι intense game. Οι CFO από το πουθενά, ρε φίλε, μπήκαν μέσα στο παγκόσμιο. Καλά, όχι από το πουθενά. Απλά για φαβορί δεν τους είχα. Τους είχα κάτω από τους FlyQuest, κάτω από τους G2. Αλλά αυτή η ομάδα δείχνει ότι είναι πολύ πιο πάνω. Οι αντίπαλοι που έχει παίξει δεν είναι όλοι εύκολοι. Ωραίο trade level 1. Δείτε τον damage που πέρασαν. Και η MF ειδικεύεται στα μικρά trades όπου προκάρει το passive, bam bam, αν έχει PTA προκάρει και το PTA. Αυτό εδώ πέρα είναι ακόμα auto attack, αυτός ήταν, μπορεί να φύγει. Και άλλο hook. Και αλλάζει targets για να προκάρει passive πιο συχνά, τους έχουν πάρει heal και barrier. Αλλά ο Capwing είναι Nautilus, level 1 δεν μπορεί να κάνει πολλά. Θέλω noise freak. Παιδιά, όποιος κερδίσει εδώ πέρα, δεν ξέρω. Είναι και τα δύο draft έχουν περιεργότητες. Και οι δύο ομάδες έχουν παίξει καλά. Το MF πάτσε barrier, γιατί αν το barrier μπλοκάρει όλο το damage που βγάζει ο αντίπαλος, δεν χρειάζεται κάτι άλλο. Έχεις HP advantage για το επόμενο fight. Alistair has like half an ability at level 1. Nautilus has a passive and a Q. Yeah. It allows them to get the push, for sure. As we said, though, both junglers are pathing towards that top side matchup instead. Trundle a little bit ahead, though he's on vision, so will be fully tracked. Παλεύει να κάνει κανένα double up πίσω από τα minions. Είναι δυνατή MF στο laning phase, ρε φίλε, και το λέω σαν άνθρωπος που παίζει MF γιατί δεν μπορώ να παίξω κάτι άλλο μερικές φορές. Παίρνεις με την MF, το CSing είναι πανεύκολο, το poke είναι smooth. Αυτό αν πετύχαινε και βγάζανε trade, γιατί κυριολεκτικά ο Kaiwing περπάτησε από τον bot στο mid, έκανε hook και έφυγε. Οκ, αυτό ήμουνα. Recent, δείτε πόσο μακριά είναι ο άλλος, εδώ μπορεί να φλασάρει μήπως. Να, απλά χιλάρι. Κάνει το hook, οπότε θα περάσουν trade πίσω, αλλά είναι trade στο support. Η MF τώρα βασίζεται στο lifesteal. Ό,τι lifesteal κάνει με τον Dorans, έτσι παίζει. Είδαμε κανένα new pick, είδαμε Kled σήμερα. Είδαμε Akali στο mid lane. Τι άλλο περίεργο είδαμε, παιδιά, τι άλλο pick είδαμε. Είδαμε Nami στο support. Ωραία, η MF θα χάσει wave. Η MF θα χάσει ολόκληρο wave. Κακό αυτό. Ρέξα η top είναι μέτα. Είναι μέτα εδώ και καιρό. Πάντως βλέπετε η Rex είναι τόσο δυνατή που πηγαίνει blow for blow με τον Renekton στο laning phase. Βέβαια ο Renekton βγάζει heal reduction και θέλω να δω αν επηρεάζει, γιατί τώρα βλέπετε, ok, κάνεις heal reduction. Τελείωσε, η Rex μπαίνει στο χώμα.
Λέτε να τρώμε bait και το heal reduction versus Rexa να είναι useless. Έχω μία μικρή υπόνοια ότι μπορεί να είναι αυτή η κατάσταση. Part of her kit that's been nerfed multiple times because it was so good. That was like MF Thresh in early 2020s. Still incredibly powerful to have that. Γιατί απλά στο τέλος στολάρει το heal της μέχρι να τελειώσει το reduction. Cold Doran's a lot of baseline sustain in this 2v2 matchup, keeping up pressure thus far as Kaiwan starts to come in. I don't know. And Tarzan pretty close in terms of overall clear. Junja είναι 5, Tarzan είναι 5, ναι, είναι same, copy-paste τα clear τους. Στον bot η MF πουσάρει τώρα, παραπάνω minions να πάρει ο Jhin, μιλάμε για ένα πολύ even laning phase, με την MF να παίρνει Cal, ωραίο το Cal, γιατί κάτω το Cal στην MF, μαζί με το high damage που έχει, μαζί με το Doran's Blade, κάνουν ένα πολύ καλό laning phase, με καλό sustain. Αυτό που λέει τώρα, δηλαδή ο Kobe, αυτό που λέει ο Kobe, ότι το Executioners βοηθάει versus Rek'Sai. Νομίζω πως δεν βοηθάει πάρα πολύ. Να βλέπετε τώρα εδώ, η Rek'Sai θα μπει στο χώμα, θα χιλάρει full. The question is it worth delaying? You're throwing like a single bucket of water on a raging. Αλλά είναι και μεγάλο θέμα για τον Renekton. Όπου ο Renekton, το item που βγάζει, δεν έχει μέσα heal reduction, σε βάζει 800 gold πίσω. Αν σημαίνει εποχή που τα είχαν κάνει όλα τα champions του δεύτερο οι casters, νομίζω καλύτερα ρε φίλε, γιατί είναι το champion, οπότε λες το champion Rek'Sai, το champion Renekton. Γιατί είναι μερικά champions που εντάξει τώρα. Εκεί στο HLL έχουμε το θέμα ότι αρνούμαστε να πούμε η Rek'Sai. Οπότε λες το Rek'Sai. Δεν νομίζω ότι είναι κακό. Πώς δουλεύει το heal της Rek'Sai, όταν βαράς champion, minions ή towers, παίρνεις κάποια stacks κάτω από το HP στην άλλη μπάρα και αυτό πάει μέχρι 100 και μόλις μπει στο χώμα, αυτό από stacks γίνεται heal. Free Δράκος. Free Δράκος, η Ταλίγια κάνει TP μέσα στο fight, αλλά μια χαρά μπορεί να πάει στο mid. Και το καλό είναι ότι πήρες Δράκο, ενώ η αντίπαλη ομάδα έκανε commit για να σε κόψει. Ο Junja μπορεί να πάρει το jungle του. Το πολύ να σκυπάρει ένα camp για να παίξει για τα voids. Και στο mid δεν χάνεις τίποτα. Ήταν πολύ καλός Δράκος, όπου δεν σου στέρισε κανένα resource από την ομάδα. Εδώ για κανένα trundle, δεν παίρνεις heal reduction στο lane phase για τον αντίπαλο jungler. Είναι useless. Θέλεις κάτι να σε μπουστάρει στο lane και βλέπουμε ότι το lane είναι καλά. Είναι καλά και οι δύο. Σήμερα το Βιετνάμ, παιδιά, Ταϊβάν. Χθες έκανα τρολιά, είπα και εγώ Βιετνάμ στο βίντεο που ανέβασα, θα φάμε expose. Είναι από το LCP, αλλά η χώρα τους είναι το Ταϊβάν. Are we going to get a mid-scrap, though, on support room timers? Because the grubs will be the prize. Το heal που δίνει ο Alistar είναι ward. Καλό είναι για το lane. Προσφέρει λίγο sustain. Πού είναι Vai? Vai δεν έχει πάει back. Το buy της με τον Trundle είναι το ίδιο. Έχει level 6, αλλά έχει χάσει ήδη 2 voids. Το πολύ να πάει να παίξει για το τρίτο. Wait, εδώ μπορούν να κάνουν all-in. CFO are able to arrive, just be happy with 2 that you basically got for free. Okay, content with that. So, one objective feat point for each side. With the 2 grubs for AL. Honestly, seems like it's still going to be the αργό παιχνίδι, φίλε. Όλοι θα φτάσουν στα spikes του. CMF θα βγάλει Bloodthirster. Ο Jhin πήγε full boters, θα πάει το useless build, get ready, που κάνει 0 damage μέχρι τα 3 items. Αλλά είναι και αυτό μια παράνοια που βλέπουμε με τα trades εδώ, ρε. Γιατί τον μπρεσάρει. Control wards are fine for the Jhin down there on the bottom side, keeping the bottom side pretty easy safe, but pings for a top side play, everybody else is going to join, so Taliyah ulti is ready.
Cassandra. Η Rex έχει 1400 HP στο dive. 300. Nice, ξεφεύγει. Ξεφεύγει. Ωραίος, είδε τα βήματα, οπότε έφυγε μακριά από το area που είναι κοντά για να τον βοηθήσουν. Ult EMF για να πάρει το πράιο, γιατί η LeBlanc ήταν bot, οπότε η LeBlanc έκανε κάτι το bot lane. Αλλά πάλι πουσάρουν πρώτοι οι AL. Οι AL πουσάραν mid, το bot δεν πήρανε plates, το top έχουν έλεγχο, δεν πέθαναν. Καλό play από την AL. Nice movement from Hankyu to dodge the chain, but as you say, you know, the flash from Jinja. So maybe you can put some pressure there. Πώς εξηγεί το άλλος, καταλαβαίνεις το game ρε, μπήκε στο χώμα, είδε τα βήματα. Αν είσαι έμπειρη ομάδα, λες ρε, αυτοί δεν τους βλέπουμε εδώ, λογικά κάνουν play στο top lane, πρόσεχε. Πρέπει να καταλάβουμε ότι τώρα μιλάμε για τις καλύτερες ομάδες στον κόσμο και το League of Legends που βλέπουμε είναι το καλύτερο σχεδόν πιθανό που μπορούμε να δούμε. Και η AL, αυτό που τους ξεχωρίζει από την Κίνα είναι ότι είναι έξυπνη ομάδα. Στην Κίνα είναι φίλε λίγο brain dead οι περισσότερες ομάδες. Τι βλέπω ρε φίλε. Ντάμι ισχύει, να πάω. Εγώ έχω 4 κορυφαίες ομάδες, 3 LPL, τη CFO, θα χάσω μία μάνα λόγω του draw. Για την κλήρωση, ναι. Παιδιά, στην κλήρωση για το ποιοι θα περάσουν στο top 8, είμαστε cooked. Oh, stun. Πρέπει να φτάνει το damage στον Ρουφάκι, ο Trundle, the first blood για την ομάδα των AEL, αλλά σε ποιον? Θα το πάρει LeBlanc. Το παίρνει ο Shanks. Πρώτο kill πάει για Ludens. Και ο Flandre κρατάει. Knocked up. Combo, δεν έχει combo. Το πέτυχε, αλλά θα κάνει flash ο Flandre. Το Grindares πάτησε σου την Nautilus εκεί που δεν είχε cooldown στη ταλίγια σου και γι' αυτό η Rexay μπορεί να φύγει μακριά. Θα δώσει κάποια plates. Αλλά με τον Shanks να παίρνει το πρώτο αίμα πρέπει να έχει item. That's exactly what we were worried about. Now the LeBlanc, this burst damage. Did you want 1 kill? Did you need 2 kills before AL? Μπατζή, τι περιμένω, boy. I mean, yeah, exactly. Ludens plus your 2 stacks on your Dark Seal. I'm scared. That's some good burst damage. No flash on the Renekton either now. And Renekton will be a bit delayed on the first item on the Black Cleaver. Here comes. Τον πιάρουνε φίλε, θα φάει κάτι φαπίδια, το ξέρουμε αυτό. Εδώ πήγε για το Pillar ο Tarzan το Smooth. Αλλά μπορεί να πάρει έλεγχο για το Δράκο. Γνωρίζουνε τώρα ποια cooldowns είναι κάτω και οι δύο ομάδες. Για παράδειγμα, ξέρουν ότι το Nautilus δεν έχει ulti, ότι ο Trundle δεν έχει ulti. Είναι τα πολύ σημαντικά. Η MF έρχεται από πάρα πολύ μακριά. Έχει στακάρει το Κάλ, αλλά δεν μπορεί να γίνει κάποιος που μπορεί να φέρει damage μέσα στο Δράκο. Και οι CFO επιλέγουν να πάνε να παίξουν top. Μήπως βγάλουν dive πάνω στον Flandre. Και το μήπως νομίζω πως από απορία γίνεται σιγουριά. Διότι η Vi είναι εκεί. Τσαρτζάρι και. Ulti. Έζησε πάρα πολύ. Νόμιζα θα πεθάνει γρήγορα. Αλλά η Vi εκεί πίσω που θα κάνει Q το ulti, επέλεξε να πατήσει το ρο πρώτα. Τερμπάρα έτσι, αυτό το series βγήκε derby. Κέρδισε η KT την top, την στόμπαρε. And that's the thing, right? These item spikes coming through due in part to that first kill on the top side means Shanks and Tarzan got theirs a little bit quicker, able to provide that threat and now denying CS in bottom lane. And you give the solo, you give the gold to the LeBlanc here. Quickly funnel this burst damage. Τρολάρεις, δεν τρολάρω καθόλου. Νόμιζα ότι είναι όνειρο. Άρχισα να τσιμπιέμαι ρε φίλε και να σφαλιαρώνομαι, αλλά δεν ξύπνησα ποτέ. Μισό HP, αλλά εντάξει μέχρι εκεί, Μέχρι εκεί για τώρα αυτό θέλεις να πάρεις. Ο Jin δεν έχει sustain και παίζει και με το Ghost Blade όπως είπαμε πρώτο. Ο BDD Rack Attack τους έδειξε τη φαβέλα. Είναι ωραίος ο BDD αλλά και ο ξάδερφος ήταν καλός, ο Kaz. Παιδιά,
Θα κάνουμε hate watch την KT άλλη φορά. It's fine. Εγώ να πω κάτι, ο Φλάντρε πόσες φορές έχει παίξει Rek'Sai και πόσες φορές τον έχουν καμπάρει έτσι. Τον βλέπω συνέχεια να παίζει και να τρώει dives με Rek'Sai και απλά να φαρμάρει, να βγάζει Titanic και να βγάζει value. Βας! Thank you, DK. Άρα μπορούν να καλεί στο Jhin. Είναι αρκετά καλή, εντάξει. Βλέπεις έχουν πάρα πολύ physical damage. Αν πάρουν και τις upgrade bots θα την κάνει upgrade, είναι useful. Ειδικά αν βαράει ο αντίπαλος φάπες που και το Renekton και το Vi και το MF θα τον βαρέσουν καμιά φάπα. Μειώνει αρκετά το damage, μπορεί να σου δώσει αυτό το extra 100-200 HP που χρειάζεσαι. Το ίδιο και η MF από την άλλη. Το ίδιο ακριβώς ισχύει και για την MF. Είναι champions που δεν χρειάζονται attack speed. Okay, παίζουν φάπες, αλλά λίγες φάπες. Πιο πολύ η MF θα κάνει Q auto Q. Και θα φύγει. Αυτό δεν χρειάζεται attack speed. Ο Shanks δίνει vision. Το teleport έρχεται, παιδιά, είναι η Rek'Sai. Πάμε να δούμε 5v5. Εντοπίζουν τον Kai Wing. Αυτός κάνει καλή ulti. No cap και μετά πετυχαίνει και τον Jhin. Ο Kael είναι low. Δεν πεθαίνει ακόμα. Μπορεί να περπατήσει μακριά και μετά η MF καίει το bullet time για να πάρει το kill πάνω στο αντίπαλο support. Λοιπόν, οι κουρτίνες ανοίγουνε. Οι σφαίρες πετυχαίνουνε και damage δεν κάνουνε. Και θα χάσουν και το Herald. CFO! Kill, Herald, farm. Πάρα πολύ καλό. Πάρα πολύ μεγάλο value. T1 παίζει αύριο, boys. Αύριο. Combo. Oh, wait, τον κάκαρε και την Vi. Kill για τον Φλάντρε. Η Vi θα κάνει flash. Μπαίνει μπροστά της στο Tarzan, της έχει πάρει και το F το δικό της. Μετά το dash είναι μικρό και πεθαίνει. Τρόλαραν. Ο Hong Q-μπέταρε τον Junjia. Ο Junjia έφευγε και καλά έκανε, ενώ η Rek'Sai ήταν top, είχε τα tunnels. Μπόρεσε να γίνει η αγγελική Νικολούλου, η μαλάκα του Rift. Και έκανε βόλτες. Μεγάλο mistake, ήταν μεγάλο mistake. Θα το δούμε. Δηλαδή, εδώ θα πούμε ότι αυτό το series, αν κερδίσει η AL, είναι το mid-gap. Okay, είναι καθαρό mid-gap. Δυστυχώς ο Hong Q δείχνει την ηλικία του. Okay, είναι 18 χρονών, είναι από τους πιο μικρούς παίκτες στο παγκόσμιο και σε σχέση με τον Shanks δεν ματσάρει τόσο. Ο Shanks έχει παίξει τέλεια το Game 2, τέλεια το Game 3. Στο Game 1 δεν θυμάμαι τι έπαιζε. Κάσιο. Και με την Κάσιο. Κάσιο Rise δεν παίζαμε. Ο Hong Q είναι πολύ μικρός. Rise. Rise Aurora. Α, εκεί πέρα που θόλωσε και ντάιβαρε μέσα στο tower. Εκεί πέρα θα ντάιβαρα κι εγώ, φίλε, με τρόλαρη ομάδα. Αλλά έχει παίξει πάρα πολύ καλά ο Shanks και αυτός ο παίκτης στο καλύτερο του επίπεδο είναι πραγματικά best στον κόσμο. Μαζί κάτω από τον Τζόβι, αλλά είναι best. Ναι, και κάνει deny τα CS. Η Rek'Sai κυνηγάει την Ταλίγια. Την έχει πάρει πραγματικά στο κυνήγι από πίσω. Αλλά δεν την φτάνει. Το Herald. Θα κρασάρει. Και μετά κάνουν engage πάνω στο crash. Το damage είναι πάρα πολύ. Έχω κάνει one shot τον Tarzan. Ωραίο το play από τη CFO! Τους πιάρουνε πάνω στο crash του Herald. Το χρησιμοποιούν για να πέσει το tower και για να κάνουν engage. MF ulti, απλά να στρεντάρει τα πάντα γιατί κάνει max charge όλο το ulti. Κακό τι ωραίο, η CFO έκανε κακό play. Τι λες? Shadow Flame. Shadow Flame. Δείτε εδώ. Μπροστά.
Κρασάρει, αλλά κράσαρε κοντά στο tower. Οπότε για κάποιο λόγο πηγαίνει και εκεί και το χρησιμοποιεί αυτό. Όλες τις σφαίρες! Δεν άφησε ούτε μία εδώ πέρα ο Ντόγκο. Δείξαν κάτω. Λοιπόν, είχε μπει ένα update όπου το Herald, αν κρασάρει σε κοντινό τείχο στο tower, μπορεί να κάνει μόνο το crash στο tower. Για αυτούς που είναι κακοί οδηγοί. Και εδώ, από ό,τι φαίνεται, αυτός ο τείχος θεωρείται κοντά στο tower. Άρα κράσαρε μόνο του. Very quickly to the last hope here in terms of overall gold advantage. It's not, huge differences across multiple lanes, but 3K lead for CFO. If they can keep setting up Doggo for success, I think the path to victory is pretty damn. Τώρα έχει last whisper με heal reduction ολόκληρο ο Doggo. Ο Hope θα είναι χρήσιμος σε 7 λεπτά από τώρα. Άρα είσαι 3 χιλιάρικα μπροστά, 7 λεπτά στο ρολόι μπροστά σου, όπου μόνο ο Shanks μπορεί να κάνει τρελή δουλειά. Και έχεις βάει τα λίγα για να τον πάρουν zone, και ακόμα και τον Nautilus. Ο Tarzan εδώ λέω το στέλνει, φίλε, μπρι μέσα. Like, this is the time where you really have to make use of that piece of your puzzle. And if they could do that preemptively before an Otacon fight, then that would be huge. But currently, ο Kaiwing καίει το cleanse για να πάρει το flash του πίσω, has their summoner spells. So you kind of have Πώς to do τελείωνε. 2 layers of work of like, well, we got to force somebody's flash and then really to really open up. Αλλά η ιστορία του Doggo είναι υπέροχη για το πόσο κάνει redeem τον εαυτό του μετά από το πώς πήγε στο LPL. Ξεκινάνε. Χρησιμοποιούν τα λεπτά που είναι μπροστά, παιδιά. Ο Shanks είναι bot lane. Έχουν double TP, αλλά το κάνεις. Θα κάνεις double TP για το Herald και μετά μπορεί να μην βγει καν. Ωραία, Hope. Το TP. Collapse το TP. Collapse το TP. Πού πάει? Flash instant. Η Vi δεν ουλτάρει, μπαίνουν πάνω στον Hong Q. Παίρνει τα μυντικά βηματάκια του. Φεύγει από τις σφαίρες, αλλά ο Shanks μπορεί να κάνει double dash και να μπει μέσα όσο η MF πάλι ρίχνει σφαίρες στον αέρα. Ο Rest χάνει το στέραξ του και τρέχει αμυντικά. Το Herald τελικά θα πάει στον Tarzan, αλλά μπαίνει μέσα η Vi. Το combo καλό, το smite πηγαίνει στον Trundle. Αλλά το fight πηγαίνει στην ομάδα του Trundle για άλλη μια φορά. Η Rex έμπαινε μέσα, το damage είναι πολύ. Ο κλόνος είναι αυτός που πεθαίνει και μετά ο Shanks είναι ακόμα ζωντανός με triple kill στον Flandre. Και ο Shanks σκοτώνει τον Gunpwig για τελευταίο στόχο. Μεγάλο messy fight από την CFO. Πολύ messy fight από την CFO. Όπου κάνουν collapse το TP, αλλά οι μισοί κάνουν collapse, οι άλλοι μισοί πιάνονται. Look! Εδώ κόβουνε τον Hong Q, οπότε φλασάρει στον τοίχο. Ευτυχώς ο Kael τον στέλνει με W επειδή τρώει stun και μετά ο Hong Q είναι πιασμένος. Το fight όμως έχει συνεχίσει μέσα στον Atakan και η ultimate της MF δεν βγάζει καθόλου value, δεν πετυχαίνει τίποτα. Πεθαίνει εδώ πέρα ο Rest που έχει χάσει τα πάντα. Εσύ ταργκετάρεις τον Alistar που μπορεί να πέσει κάτω, αλλά πριν πέσει, σε σηκώνει στον αέρα τραμπολίνο. Και μετά το τραμπολίνο ακόμα και flash να κάνεις. Tarzan μαζί με Flandre θα σε πάρουν στο κυνήγι. Ο Shanks δεν πεθαίνει και τώρα ο Kaiwing θα πεθάνει για άλλη μία φορά. Όλοι λούσαν από λίγο. Ήταν ομαδικό το λούσιμο, αλλά ήταν αρκετό ώστε να βάλουν την AL μπροστά στο παιχνίδι. Ήταν, ρε φίλε, ήταν μέση fight και το έσπασαν πάρα πολύ και δυστυχώς δεν έπαιξαν το combo που παίξανε πριν, το Vi, MF Ultimate. Όλα σε ένα target για να τανκάρεις. Το παίξανε σπασμένα. Στο Rek'Sai το δαιμονισμένο 4-3 τι κάνει? Όχι, δες το Rek'Sai τι κάνει το pick. 4 kills to his name already, and now is where you really have to conserve your CC and use it on the LeBlanc when the LeBlanc comes in, because it can just get so annoying if he keeps on going for these distortion combos. Soul point, καλό soul για Rek'Sai, boostάρει τα heals. Λιγότερο damage, ειδικά αυτό που boostάρει τα heals στη Rek'Sai. Έχει ώρα πριν μπάγκαρε, έτσι κάνει παιδιά. Αν κρασάρει κοντά σε τοίχο που είναι κοντά σε tower, μπορεί να ξανακρασάρει μόνο του. Έχει μπει αυτό update εδώ και αρκετό καιρό, απλά δεν το βλέπουμε συχνά.
Το 4 πάνω στο Sojin τι είναι? Τα stacks. Το Sojin στακάρει και όσο πάει μέχρι 4 stacks και κάθε stack δίνει 3% extra ability damage. CFO knowing that if they lose another big objective fight, it's going to be so difficult for them to come back into this one. And Shanks for the first time gets to do the Το Rexed είναι playable στο jungle γιατί βλέπετε ότι εδώ χρειάζεται Titanic Sojin που δεν είναι καλό jungle build. Promising αλλά το damage σου θα φτάσει. Τον έπιασε ulti στα edge των σφαιρών. Ωραία, θα πεθάνει και ο Καέλ. Ο Shanks είναι πάνω από τον τοίχο. Χάνει πάρα πολύ HP και χάνει και τον κλόνο του, αλλά μετά μπορεί να κάνει re-engage και να φάνε τον Doggo. Double για τον Shanks, flash από το combo. Honk Q γυρνάει για να παίξει fight με την υπόλοιπη ομάδα. Όπου ο Flandre τους κάνει λίγο εδώ πέρα σαμποτά. Συν 2.55 παιδιά. Η Rexa έχει λάρει 1000 HP από το passive της. Christ help me. Yeah, you do. Okay, so he hits another W, but really, Shanks over the back of the Krugs wall is what kind of pulls that back and saves it for AL. Even with AL losing the first member due to the Αλλά έζησε ο Shanks. Όχι και ο Shanks έχει 1000 gold shutdown πάνω του. Ο Jin πήρε το red. Cameraman! Swap. Show me the man. Για να μην το έχουν πάρει άλλοι, μήπως το πάρει ο Shanks. Παιδιά, δεν τους το πείτε, δεν το θέλαν έτσι κι αλλιώς. Irrelevant. This is why we say it's so annoying to play against Fed LeBlancs like this. How do you get her back under control? Yes, you have Vi Ultimate. Yes, you have the Nautilus. Θα το πάρει τώρα, δεν το παίρνει. Τρέπεται. Α, δεν μπορεί, τι λέω, μόνο ο Trundle μπορεί να το πάρει. Αυτό το πήρε ο Gino, ο Trundle πρέπει να πάει να πάρει το Red Buff. Και σιγά μην πάει ο Trundle να πάει μέχρι εκεί να το πάρει το buff. Shanks 15. Πήρανε τα δικά τους buffs. Δίνεις Baron για souls. Όχι, όταν έχεις το πλεονέκτημα δεν θες να δώσεις τίποτα. Και τα θέλεις όλα δικά σου. Αυτά είναι τα way του παιχνιδιού. Line will not connect, but always have to give respect to the pillar, just locking Dogdo down. Dogdo down. Ο Dogdo ποιος είναι, ρε? Nah, those were great. Ωραία. Τα AD σε πόσο έχουν Infinity? Η EMF πρέπει να έχει Infinity. Όχι, τι λέω, το Jin build... Είναι το θέμα ότι το Jin build είναι πάρα πολύ φθηνό. Οκ, είναι πάρα πολύ φθηνό, οπότε τα gold εξισορροπούνται με τη διαφορά. Αλλά η MF το θέλει και το θέλει πάρα πολύ και ο Jin. Εκεί σπαϊκάρουν χάρτα champion, η MF παίρνει damage. Ο Jin μπορεί να παίξει επιτέλους σαν άνθρωπος και να μην είναι 1-0-5, να βαράει να σκοτώσει. Ευτυχώς ο Flandre παίζει αυτό το Rexa, η pick-up μπορεί να κάνει διαφορά και είναι και ο λόγος όπου το Renekton Blind δεν μου αρέσει. Γιατί το Renekton Blind έχω να το δω να κουβαλάει που πολύ καιρό. Ποιος το Renekton έχει κουβαλήσει σε αυτή τη δεκαετία? I think the big thing here is, hey, that's an elixir as well. Shanks is going all in right now. Shanks spent a lot of money to make sure they win this Ήταν η ίδια next δεκαετία. And it's a Dragon Soul, so it's worth it. Definitely is. I mean, it's well highlighted, Kobe, right? It can be so difficult. Ο Impa, όπα. Κοίτα, ο Rest σίγουρα αποχέει το ulti και είναι redemptions. Jesus, έχουν πιάσει τον Junja, το hook πηγαίνει στο πουθενά. Ο Shanks περιμένει πίσω από τον τοίχο κρυμμένος και έτοιμος να πάρει κάτι για να δώσει στην ομάδα του το δράκο. Ξεκινάνε τον Σπύρο, αλλά οι άλλοι θέλουν να πάνε Baron, δεν προλαβαίνουν, δεν έχουν damage. Δεν μπορούν να πάνε τα damage τους, είναι shit. Κι άλλο chain, αλλά το κάνει dash. Η Rexa τελειώνει το δράκο και με αυτό το soul ετοιμαστείτε να δείτε τον αθάνατο, παιδιά, το game τελείωσε. Οκ, με τον αθάνατο να είναι μέσα και τη Rexa είναι τανκάρια πάντα. Άντε να δω τώρα πώς αυτό το combo που έχει CFO χωρίς hyper carry με τα λίγια mid που έχουμε δει πάρα πολλές φορές σκοτώνει ένα τέτοιο tank. Πάμε να δούμε. Οκ, φτάσαν στο σημείο, ρε φίλε, όπου πια το παιχνίδι δεν πηγαίνει με το μέρος τους. Δεν έχουν hyper carry. Ulti MF. Κάτι Sky, μπρει μέσα πάρα πολύ deep ο Alistar και
Ο Τζινάκος από το side μπορεί να κάνει snipes. Πετυχαίνει σφαίρες, κάνει damage, μέσα η Vi, κάνει το ulti, ο Shanks τη σκοτώνει όμως πίσω. Και ο Hong Q μπορεί να είναι full HP, αλλά μέχρι να το πω είναι dead. Και αυτά είναι 4 άτομα που πέφτουν κάτω και κανείς νεκρός για την AEL για να πάρει την πρόκριση. 3-0 για τους AEL. Clean series, ωραίο series, έτσι, content series. Νομίζω μας έδωσε πολύ φαγητό. Μπράβο στο CFO, chat, μπράβο στο CFO. Αλλά οι AEL έχουν έρθει για να πάρουν το τουρνουά. Οι AEL έχουν έρθει για να πάρουν το αίμα τους πίσω από το MSI. GG! Τι λέει κάποιος, Νίρο, 100 ευρώ donate αν κάνεις refund το bet.